Στο Μετρόπολης 95,5 έχουμε και παρέμβαση. Παρέμβαση κάθε Σάββατο και Κυριακή 9 με 12. Ο Κώστας Παπαζαφυρίου επέστρεψε δρυμύτερος για να παρέμβει με το δικό του τρόπο σε όλη την επικαιρότητα. Στο Μετρόπολης 95,5 παρέμβαση κάθε Σάββατο και Κυριακή 9 με 12 το πρωί μόνο στο Μετρόπολης. Πόσο καταλυτική μπορεί να είναι μία παρέμβαση? Μπορεί κάποιος να ανατρέψει όλα όσα πιστεύουμε? Ο Κώστας Παπαζαφυρίου είναι εδώ και κάνει τώρα την παρέμβασή του στο Μετρόπολης. Καλημέρα σας από μια ηλιόλουστη Θεσσαλονίκη, αλλά και από μια σκούρα και συννεφιασμένη Ελλάδα, λόγω των ατέλειωτων και συνεχών προβλημάτων που ταλανίζουν το δυστυχισμένο ελληνικό λαό. Υπάρχει κανένας, κυρίες και κύριοι, από όλους εσάς που να νομίζει, να έχει την εντύπωση ότι οι αγρότες γουστάρουν να κάνουν μπλόκα? Υπάρχει κανένας από εσάς που να έχει την εντύπωση ότι οι αγρότες τους αρέσει να κάνουν πορείες με τα τρακτέρ ή να ασχολούνται με το κλείσιμο των δρόμων για πολιτικούς λόγους? Αμφιβάλλω αν υπάρχει κανένας. Υπάρχει κανείς που να αμφισβητεί ότι οι αγρότες μετά την τεράστια κρίση λόγω του κορονοϊού και των άλλων προβλημάτων, Ουκρανία κτλ., έχουν διαμορφώσει μια αρνητική κατάσταση στην αγροτιά μας και στην κτηνοτροφία, με αποτέλεσμα να μην γνωρίζει η σημερινή κυβέρνηση ότι υπάρχουν οικονομικά προβλήματα? Υπάρχει κανένας από εσάς που να μην γνωρίζει ότι τα πάντα έχουν ακριβήνει και ότι οι παραγωγικές διαδικασίες των αγροτικών και κτηνοτροφικών προϊόντων έχουν ανεβάσει τα κοστολόγια τους, με αποτέλεσμα να ανέβουν οι τιμές αφενός και αφετέρου η παραγωγική δυναμική της αγροτείας και της κτηνοτροφίας να έχει μειωθεί, ούτως ώστε να έχουμε μεγάλες εισαγωγές από το εξωτερικό? Μήπως υπάρχει κανένας από εσάς ή το έχετε ξεχάσει που δεν γνωρίζει ότι εξακολουθούμε να είμαστε στο μνημόνιο? Διότι η βοήθεια που έδωσε ο Πρωθυπουργός στους αγρότες, περίπου 80 εκατομμύρια, είναι για να αγοράσουν σπίρτα και ένα πακέτο τσιγάρα ο καθένας. Επομένως, αναγκάστηκαν οι αγρότες να αφήσουν τα χωράφια τους όταν διαπίστωσαν ότι έχουν αφήσει σκοπίμως τους αγρότες στη μοίρα τους, πιο σκοπίμως δεν γίνεται, και να κατέβουν σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας, όπως και εδώ στη Θεσσαλονίκη, λόγω της αγροτικής έκθεσης, αγρότικα, και να διαμαρτυρηθούν μέχρι στιγμής πολιτισμένα, χωρίς να δημιουργήσουν τα τεράστια επεισόδια και τις τεράστιες ζημιές που δημιούργησαν οι Γάλλοι και οι Γερμανοί αγρότες και όλα αυτά τα οποία γίνανε στις Βρυξέλλες όταν πρόσφατα έγινε η συνεδρίαση των 27 ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τα 50 δισεκατομμύρια που αποφασίστη να δοθούν στην Ουκρανία για να κάνει παιχνίδι με τα όπλα ο κύριος Ζελένσκι και συγχρόνως να το παίζει μάγκας απέναντι στους Ρώσους όταν είναι τελειωμένος οριστικά. Αλλά τα δισεκατομμύρια αυτά δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουν, δεν ξέρουμε πού θα μοιραστούν και δεν ξέρουμε για ποιο λόγο το δίνουν, όταν κανένας δεν μας ενημέρωσε τι είναι αυτά τα 50 δισεκατομμύρια, τα οποία θρίζονται με τα εκατοντάδες άλλα δισεκατομμύρια που δώσαν Ευρωπαίοι και Αμερικανοί για να ενισχύσουν τη συνέχιση μιας μορφής εχθροπαξιών που γίνεται στην Ουκρανία, ενός νάνου πολεμικού
με ενός τεράστιου πολεμικού γίγαντα. Εδώ και χρόνια, όχι μόνο τώρα, οι αγρότες σε όλη την Ευρώπη φωνάζουν. Φωνάζουν για το γεγονός ότι ουσιαστικά τα κράτη τους τους έχουν αφήσει στη μοίρα τους, στην κυριολεξία, τη μοίρα τους σε όλες οι χώρες της Ευρώπης. Σκέψου στη χώρα που λέγεται Ελλάδα τι συμβαίνει, όταν εδώ που όποιος έχει πρόβλημα απλά προσεύχεται, γιατί βοήθεια δεν περιμένει από καμία κυβέρνηση ο Έλληνας αγρότης, αλλά περιμένει βοήθεια μόνο από τον Θεούλη. Μέρες τώρα, κυρίες και κύριοι, μέρες τώρα, στο Βερολίνο και στη Γερμανία κυρίες και κύριοι, μια πολύ οργανωμένη χώρα, οι αγρότες ξεσηκώνονται. Το ίδιο και στην Ιταλία, το ίδιο και στην Ισπανία, το ίδιο και στη Γαλλία. Και πρόσφατα, πριν από δύο μέρες, η Πέμπτη το πρωί δηλαδή, οι Βρυξέλλες έγιναν χωράφι, ένα χωράφι επαναστατικό, όπου την ώρα που συνεδρίαζαν οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι απελπισμένοι αγρότες διαπίστωσαν ότι κάνοντας μία πορεία δεν είχαν να χάσουν τίποτε. Άρα δεν φοβάται και τίποτε ο αγρότης σε τελευταία ανάλυση, διότι θα κάνει τα πάντα για να δει το επίσημο κράτος, η επίσημη Ευρώπη, τα προβλήματά του. Οι αγρότες έχουν πια δυστυχώς, επαναλαμβάνω, μόνο προβλήματα. Από τα καύσιμα έως τις φυσικές καταστροφές, από την αδιαφορία των κυβερνήσεων και ιδιαίτερα της ελληνικής κυβέρνησης, πράγματα τα οποία κανείς δεν μπορεί να μας πει ότι είναι λάθη. Σκοπίμως λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αφήνουν τους αγρότες στη μοίρα τους. Πιο σκοπίμως δεν γίνεται. Για χίλιους λόγους. Για πάνω από χίλιους λόγους. Γι' αυτό το πράγμα πλέον οι αγρότες το γνωρίζουν. Αυτό που έγινε λοιπόν πρόσφατα στις Βρυξέλλες θα γίνει και αλλού. Γίνεται και εδώ, αλλά πιο γλυκά, πιο μαλακά. Και τότε δεν αποκλείεται να γίνει εντονότερα, όταν οι απελπισμένοι αγρότες δεν θα μπορέσουν να κρατήσουν τη σφοδρότητα των αντιδράσεών των. Αυτό, κυρίες και κύριοι, σε τελευταία ανάλυση θα είναι μια πράξη των αγροτών, διότι δεν έχουν να χάσουν τίποτε μπρος σε οτιδήποτε έχουν χάσει μέχρι σήμερα. Ούτε καν τις αλυσίδες που είχαν μέχρι σήμερα αυτοσυγκράτησης. Και επειδή το επόμενο διάστημα, αν δεν υπάρξει ένα θαύμα, θα υπάρξουν μπλόκα, άρα η ταλαιπωρία όλων μας αρχίζει και συγχρόνως αρχίζει και ο διχασμός. Θα ακούσεις για τους αγρότες που δεν είναι δυνατόν να κλείνουν τους δρόμους και να κόβουν τη χώρα στα δύο, να λένε διάφοροι. Θα ακούσεις για τις επιχορηγήσεις που έπαιρναν πριν 30 χρόνια, όταν υπήρχαν οι αγροτικοί συνεταιρισμοί επί Ανδρέα Παπαδρέου, τότε που γινόταν μια διαφθορά στην κυριολεξία, κυρίες και κύριοι, όταν τα αφεντικά των γεωργικών συνεταιρισμών κάναν απόλυτο κουμάντο με εντολές του Πασόκ, του Ανδρέα Παπαδρέου. Θα ακούσεις για τους τεμπέληδες, όπως τους λένε, που θέλουν να κάθονται στα καφενεία χωρίς να οργώνουν τα χωράφια και να πληρώνονται. Θα ακούσετε πολλά, θα ακούσετε τα πολλά κλασικά. Να θυμάστε όμως μόνο αυτό, πως οι αγρότες θέλουν να είναι στα χωράφια τους και δεν θέλουν να είναι στα μπλόκα. Οι αγρότες στην Ευρώπη δείξανε μια εντονότατη μορφή διαμαρτυρίας όταν πήγαν έξω από το σημείο που συνεδρίαζαν οι 27 ηγέτες και κάνανε τεράστιες πορείες και τεράστιες αντιδράσεις. Εγώ έχω την εντύπωση ότι αντί να κλείνουν εδώ τη Μουδανίων ή κάποιον δρόμο σε κάποιο χωριό, ας πάνε να περικυκλώσουν λίγο εκεί την Βουλή στην Αθήνα
για να δουν οι βουλευτές και αυτοί μας κυβερνάνε ποια είναι η γλύκα να είσαι αγρότης, να ταλαιπωρείσαι για να βγάλεις το προϊόν, για να στο σερβίρουν στο σπίτι σου κύριε βουλευτά και κύριε υπουργέ και κύριε πρωθυπουργέ, για να απολαύσεις όμορφα, ξεκούραστα και με σε πολυτελή πιάτα και πιρούνια το γεύμα σου. Για πήγαινε να δεις τι τρώνε οι αγρότες όταν δουλεύουν στα χωράφια, αγαπητέ πολιτικέ μου. Είναι αυτοί, κυρίες και κύριοι, θα μας πούν ότι κάθε μέρα πάνε στη γη χωρίς να ξέρουν αν τους δώσει κάτι η γη? Γνωρίζουν οι αγρότες ότι πηγαίνοντας κάθε μέρα να ασχοληθούν με τα χωράφια, πιθανόν έρθει η ώρα να μην τους δώσουν απολύτως τίποτα χωράφια λόγω άσχημων καιρικών συνθήκων? Ποιοι είναι και οι πιο καταδικασμένοι από ένα ολόκληρο σύστημα που δεν τους θέλει εκεί, ούτε και στα μπλόκα? Τους θέλει σχεδόν δούλους τους αγρότες. Όμως μπορεί να θέλει και σένα αύριο δούλο, Έλληνα πολίτη. Γι' αυτό δεν είναι πολύ μακριά να το θυμάσαι. Χρόνος εμφανίστηκε μια νέα μορφή τρομοκρατίας στη χώρα μας. Η ελληνική αστυνομία είναι αντιμέτωπη με τη νέο τρομοκρατία. Τα στοιχεία, η προκήρυξη και η φόβη για δεύτερο χτύπημα βρίσκονται πρώτων πυλών. Η έκρηξη η οποία έγινε στο Υπουργείο Εργασίας κάτω στην Αθήνα συγκλώνησε το κέντρο της Αθήνας, ενώ η Ελλάς και όσοι σκέφτονται σε αυτή τη χώρα φοβούνται ότι δεν αποκλείεται να ενσκύψει, να παρουσιαστεί, να υπάρχει μια νέα γενιά τρομοκρατών. Η ανησυχία της Ελλάς είναι μεγάλη για αυτό το τρομοκρατικό χτύπημα που έγινε στο Υπουργείο Εργασίας. Ενώ αυτή τη στιγμή ερευνώνται πάρα μα πάρα πολλά ενδεχόμενα και να δούμε πού θα καταλήξουν οι έρευνες τώρα που ο κύριος Μητσοτάκης διάλεξε τον μεγάλο εγκέφαλο, τον καινούριο υπουργό, τον καινούριο υπουργό δημόσιας τάξης, το Χρυσοχοΐδη, για να λύσει τα προβλήματα της τάξης στην Ελλάδα. Υπάρχει και μια προκήρυξη για τη βομβιστική επίθεση η οποία είχε τη σφραγίδα και το όνομα μιας οργάνωσης που ανέλαβε αυτή την ιστορία. Από τη βόμβα αυτή, από την έκρηξη αυτή που φαίνεται να έχει απομείνει, είναι ένα κομμάτι πανί από μια τσάντα, ενώ η εκρηκτική ύλη που χρησιμοποιήθηκε πρέπει να ήταν σίγουρα πάνω από 7, από 3 κιλά. Μέχρι σήμερα, σύμφωνα με διάφορα τηλεφωνήματα που γίνανε, εμφανίστηκε και το όνομα της οργάνωσης Επαναστατική Ταξική Αυτοάμυνα. Είναι η δεύτερη τρομοκρατική οργάνωση που εμφανίστηκε σε 1,5 μήνα. Η προηγούμενη ήταν η Ένοπλη Προλετοριακή Δικαιοσύνη και απορρόταται τι ειδήσουν αυτά τα πράγματα, γιατί δεν τα αναφέρουν στο λαό. Το μόνο που αναφέρουν είναι να κάνουν φιλοκυβερνητική πλήση του εγκεφάλου στον Κοσμάκη. Η αστυνομία δεν μπορεί να αποκλείσει το ενδεχόμενο ότι υπάρχει μια σύνδεση των δύο οργανώσεων. Και από την άλλη μεριά, δεν αποκλείεται αυτό το χτύπημα να ήταν μια επίδειξη δύναμης και προφανώς κρίνεται ότι δεν αποκλείεται να έχουμε και άλλα χτυπήματα αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και αυτός ο τρόπος που λειτουργεί το σύστημα προστασίας των Ελλήνων στην Ελλάδα. Δεν ξέρουμε τι έχει καταγραφεί, δεν ξέρουμε τι έχει σημειωθεί, δεν ξέρουμε τι γράψαν οι κάμερες, δεν ξέρουμε ακριβώς τι ξέρει η αστυνομία. Αυτό που ξέρουμε, κυρίες και κύριοι, είναι ότι είχαμε μία έκρηξη στο υπερκέντρο της Αθήνας η ώρα 2 το βράδυ. Ευτυχώς δεν είχαμε νεκρούς, είχαμε ζημιές υλικές στο Υπουργείο και αυτή τη στιγμή θα αντικαταστήσουν τα τζάμια και η ζωή θα συνεχιστεί, όταν γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι η αρχή ενός θέματος που στο παρελθόν μας είχε ταλαιπωρήσει αφάνταστα.
Δύο δημοσιεύματα. Βγάζουν το Χριστό από το Σύνταγμα, συνταγματική αναθεώρηση, σήμερα η Δημοκρατία, και καταργούν το Σταυρό από την ελληνική σημαία η Εστία. Μανώλης Κοτάκης. Γιατί ναι, στην Ελλάδα η ανεξιθρησκεία είναι κατοχυρωμένη. Όταν λοιπόν κηρύσεις την ουδετερότητα στην πραγματικότητα, έρχεσαι σε ρήξη με την ταυτότητα και την παράδοσή μας. Η πολιτεία να δηλώσει την θρησκευτική της ουδετερότητα. Να δηλώσουν την ουδετερότητά τους. Γιατί ναι, στην Ελλάδα η ανεξιθρησκεία είναι κατοχυρωμένη. Χώρες στις οποίες έχει επικρατήσει το δόγμα αυτής της κρατικής ουδετερότητας. Ναι. Γιατί ναι, στην Ελλάδα η ανεξιθρησκεία είναι κατοχυρωμένη. Τα σχολεία δεν έχουν την εκκλειστή την εικόνα του Χριστού. Τα σχολεία δεν έχουν την εκκλειστή την εικόνα του Χριστού. Τι έχουνε? Τίποτα. Τα σχολεία δεν έχουν την εκκλειστή την εικόνα του Χριστού. Τι έχουνε? Τίποτα. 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 Κενό. Κενό. Ρέμπραντ. Έτσι. Τα δικαστήρια, ναι, δεν έχουν την Γιατί εικόνα του Χριστού. Ελλάδα, θρησκευτικός όρκος Γιατί καταργείται σε όλα τα επίπεδα. Η ανεξιθρησκεία είναι κατοχυρωμένη. Αγαπητέ Βορύδη, δεν πάει να κάνεις καμιά άλλη δουλειά? Τα σχολεία δεν έχουν την εικόνα του Χριστού. Τίποτα. Και εμείς τρώμε στη φάτσα την εικόνα τη δικιά σου κάθε τόσο. Τίποτα. Δεν πάει να κάνεις καμιά άλλη δουλειά? Εσύ που ήσουν ένας σούπερ ακροδεξιός επιχούντας και τώρα σε έχει πάρει στην ομάδα το Μητσοτάκης, αφού σε έφτιαξε πολιτικό ο Καρατζαφέρης και μας κάνεις και δηλώσεις. Δεν μας παραδάς ησυχία μας, λέω εγώ, και να πεις τίποτε το καλό το οποίο να ευχαριστήσει τους Έλληνες και να προσφέρεις με τη θέση του Υπουργείου που έχεις υπηρεσία στους Έλληνες? Αν ο κύριος Βορύδης θέλει να μιλήσουμε για το Σταυρό στα κοντάρια των Σημεών ή για το τι έχει στα σχολεία, ας πάρει το 90-90-90 να κάνει διάλογο εδώ με μένα. Όχι να κάνει διάλογο μονίμως στο Sky. Όλοι στο Sky πηγαίνετε. Πουθενά αλλού δεν πηγαίνετε. Βγες εδώ, Αντών Μασβορίδη, να κάνει συζήτηση με μένα για εθνικά θέματα, για σημαίες, για Χριστούς, για Παναγίες και Θεούς. Εδώ στη διάθεσή σου. Όχι μας κάνει το παιχνιδάκι με, με τους ομόφυλους ότι εσύ δεν θα παρευρεθείς, δεν συμφωνείς, αλλά δεν θα πεις όχι επισήμως, αλλά δεν θα συμμετάσχεις στην ψηφοφορία. Ποιο κοροϊδεύεις, ρε? Ποιο κοροϊδεύεις, ρε? Επειδή έχεις την εντύπωση ότι έχεις τη βουλευτική ασυλία και έχεις το δικαίωμα να κάνεις μονολόγους σε διάφορες εκπομπές που σε καλάνε, δεν θα συμφωνήσεις μεν, ή μάλλον θα απέχεις από την ψηφοφορία και τελείωσε η ιστορία, για να πουλήσεις πολιτικό προφίλ και να εκμεταλλευτείς την ιστορία για πολιτικό σου όφελος. Για κάνε μας τη χάρη, σε παρακαλώ. Από το πουθενά σας έκανε ο Καρατζαφέρης και αυτή τη στιγμή σας έβαλε μέσα στην κούνια το Μητσοτάκης και σας έχει κάνει να κάθεστε κλαρίνο. Κλαρίνο κάθεστε όλοι. Ποτέ δεν λέτε η ελληνική κυβέρνηση. Λέτε ο Πρωθυπουργός μονίμως. Ο Πρωθυπουργός είπε αυτό, ο Πρωθυπουργός είπε εκείνο, ο Πρωθυπουργός είπε το άλλο. Υπονοείται δηλαδή ότι για τα πάντα αποφασίζει ο Πρωθυπουργός. Δεν αποφασίζει η κυβέρνηση, δεν γίνονται συσκέψεις. Η κυβέρνηση αποφασίζει και τα υπουργεία τα αρμόδια ανακοινώνουν. Αλλά ο υπουργός είπε αυτό και ο υπουργός είπε το άλλο. Εάν δείχνετε μια λεκτική πολιτική δειλία, την οποία δεν τολμάτε να την εκφράσετε με τα πραγματικά ελληνικά που υπάρχουν στην ελληνική γλώσσα, ελάτε να το συζητήσουμε εδώ πέρα. Πολιτικός θα πει είσαι ο θαραλέος άντρας που εκφράζει τις πολιτικές σου απόψεις προς όφελος του λαού. Δεν θα πει ένας πειθαρχημένος στρατιώτης, ένας πειθαρχημένος πολιτικός υπηρέτης του εκάστοτε πρωθυπουργού και να κάθεται κλαρίνο προκειμένου να διατηρήσει τη θέση του χωρίς να υπολογίζει την ψυχολογική κατάσταση των Ελλήνων, την κατάσταση των Ελλήνων, την οικονομία της χώρας, την πρόοδο της χώρας και όλα αυτά τα έσχη που συμβαίνουν στην Ελλάδα, τα οποία αφήσανε τη χώρα μας να έχει την εικόνα μιας παρακατιανής χώρας, την οποία εσείς τη διαφημίζετε μέσω των καναλιών με τη γνωστή πλήση του εγκεφάλου, παρουσιάζοντας ψευδεπίγραφα αυτά που συμβαίνουν στην πατρίδα μας, χωρίς να τολμάτε να πείτε την αλήθεια. Ακόμα τα Χριστούγεννα, ναι, δεν μπορούν να εορτάζονται σε δημόσιους χώρους, άρα δεν μπορείς να βάλεις μια φάτνη. Και ο Σταυρός από τη σημαία, ναι, πρέπει να αφαιρεθεί. Ο Σταυρός από τη σημαία, ο Σταυρός από τη σημαία, ο Σταυρός από τη σημαία, ναι, πρέπει να αφαιρεθεί.
Κυρίες και κύριοι, υπάρχει κάποιος δημοσιογράφος εκεί. Όλοι τον ακούτε ποιος είναι. Δημοσιογράφος του Sky, ο Σαββατοκύριακος, ο Αυτιάς. Όλο ναι, λέει. Τον είδατε να κάνει καμία ερώτηση? Τον είδατε να διακόψει? Όλο ναι, λέει. Και γι' αυτό το όνομά του αναφέρεται στους υποψήφους ευρωβουλευτές στις επόμενες εκλογές. Όπως και το όνομα του Πύρου Δήμα. Ποιος είναι ο Πύρος Δήμας ο οποίος θα ασχοληθεί θα εκπροσωπήσει σαν ευρωβουλευτή στην Ελλάδα αν εκλεγεί? Τι γνωρίζει ο Πύρος Δήμας? Ποια είναι η μόρφωσή του? Το μόνο που ήξερε είναι να σηκώνει βάρη και καλά έκανε και να μας δώσει Ολυμπιακά μετάλλια. Και λοιπόν, όποιος παίρνει Ολυμπιακό μετάλλιο ή ένα Ευρωπαϊκό μετάλλιο ή ένα μετάλλιο στους αγώνες, πρέπει αυτομάτως να τον κάνουμε και βουλευτή και υπουργό? Δεν τρεπόμαστε λίγο? Προσπαθείτε να εκμεταλλευτείτε τη συναισθηματική μορφή που έχει ο Έλληνας όταν σκέφτεται και αποφιλότιμο που ψηφίζει ανθρώπους οι οποίοι εκλέγησαν μεν αλλά δεν προσέφεραν απολύτως τίποτε την πατρίδα δε. Και πρώην ποδοσφαιριστή κάνατε ευρωβουλευτή. Για να μας πει τι έκανε ο πρώην ποδοσφαιριστής. Το μόνο που κατάφερε ήταν να διαφημίσει το όνομά του, να τον μάθει όλη η Ελλάδα. Τον ήξερε σαν ποδοσφαιριστή, τον έμαθε σαν πολιτικό, προσέφερε σαν ποδοσφαιριστής, αλλά δεν προσέφερε τίποτα σαν ευρωβουλευτής. Παραξηλώθηκε, έχω την εντύπωση, το κορδόνι. Παραξηλώθηκε. Και αν οι Έλληνες ανέχονται τέτοιες καταστάσεις, τότε είναι άξιοι της μοίρας τους. Μόνο εάν αντιδράσει ο ελληνικός λαός με τον τρόπο, τον ποικιλόμορφο τρόπο που μπορεί να αντιδράσει, όμορφα και ωραία και ειρηνικά σε τελευταία ανάλυση, τότε μόνο θα εκλέγονται άνθρωποι ή θα έλκονται άνθρωποι από την πολιτική. Κανένας σοβαρός άνθρωπος σε σήμερα, κανένας ικανός, κανένας που έχει παροιμιώδεις ικανότητες για να προσφέρει στον εαυτό του και στην πατρίδα, δεν ασχολείται με την πολιτική. Προσπαθεί να προσφέρει τις υπηρεσίες στον εαυτό του για να ωφελείται ο ίδιος, παρά να προσφέρει τις υπηρεσίες σε μια πατρίδα η οποία θα τον εκμεταλλευτεί και σε τελευταία ανάλυση θα τον πετάξει με σκλωτσιές όταν είναι προσωπικότητα, γιατί στο πολιτικό σύστημα οι προσωπικότητες ενοχλούν. Σκεφτείτε μια κυβέρνηση να έχει 5, 10, 15 υπουργούς οι οποίοι είναι πραγματικές αντιδραστικές προσωπικότητες. Υπάρχει κανένας τέτοιος? Ακούσατε καμιά διαμάχη? Κλαρίνο καθεντόλη. Αρκεί να εκλεγούν και αρκεί να είναι υπουργοί. Τρόμπα φιγούρα σαν χλαμάρα κι αρπακόλα. Θα αφαιρεθεί από τους κοντούς των Σημεών ο Τίμιος Σταυρός. Ίσως θα αλλάξει και η σημαία μας επειδή έχει το Σταυρό επάνω. Βλέπουνε το Σταυρό και δαιμονίζονται. Ο Σταυρός από τη σημαία, ναι, πρέπει να αφαιρεθεί. Καλύτερα να σε αφαιρέσει ο Μητσοτάκης από το Υπουργικό Συμβούλιο για να ησυχάσουμε, που θα μας πεις εσύ τι θα κάνουμε το Σταυρό της σημαίας, όταν ο Μέγας Χριστόδουλος, που ήταν μια μεγάλη ατυχία για την Ελλάδα επειδή πέθανε νωρίς, ξεσήκωνε τον κόσμο όταν 500.000 κάτω στην πλατεία Αριστοτέλους μέχρι το Λευκό Πύργο χειροκροτούσανε δαιμονισμένα όταν είχε πει για το Σταυρό που έχει σκοπό το πολιτικό σύστημα να τον αφαιρέσει. Άντε πήγαινε σπίτι σου, Βορύδη, και παράτα μας την ησυχία μας. Και ασχολήσω λίγο με τη νομική για να δούμε και τα νομικά σου επιτεύγματα. Μιλάμε για Σταυρό, μιλάμε για θρησκεία, μιλάμε για εκκλησία και τα πάντα προσπαθείτε να τα διαφθείρετε υπό μορφή όχι πραγματικής διαφθοράς αλλά εκμεταλλευτικής διαφθοράς για να κάνετε τη δουλειά σας όπως θέλετε να τα έχετε καλά με την εκκλησία σχετικά με τους ομοφιλοφίλους. Δεν θα ξαναμιλήσετε, δεν θα ξαναπείτε την έκφραση ομόφιλη. Ο ομόφιλος θα πει εγώ και ο Γιάννης είμαστε άντρες. Η Κατερίνα και η φιλινάδα της είναι γυναίκες. Ομοφιλόφιλος θα λέτε. Σύμφωνοι? Δεν μιλάμε για ομόφιλους. Γιατί μπορεί κάποιος στο εξωτερικό να με δει εμένα και το Γιάννη να κάνουμε βόλτα και να πει αυτοί οι δύο είναι ομόφιλοι. Άρα είναι άντρες, είναι του ιδίου φίλου. Μην κοροϊδεύετε τον κόσμο παίζοντας με τις ελληνικές λέξεις που έχουν μια ποικιλία εκφράσεων να χρειαστεί. Στην εκπομπή σήμερα είναι μαζί μου ο εκλεκτός φίλος επί σειρά ετών Γιάννης Τσιράπης. Τα γνωστά μαγικά δάχτυλα το διαπιστώνετε όλοι σας δεκαετίες ολόκληρες. Και στο τηλεφωνικό κέντρο είναι η κυρία Κατερίνα Μιχαηλίδου, εξόχως γοητευτική, εξόχως ελκυστική, εξόχως αποδυτική στη δουλειά τους, με πρωτοφανές γραμματιακές ικανότητες, με αποτέλεσμα να έχουμε μία έξοχη γραμματιακή και τηλεφωνική υποστήριξη
το Σαββατοκύριακο αυτό που είναι μαζί μου σε αυτή την εκπομπή. Σε αυτό το σημείο θα πάμε σε διαφημίσεις και συνεχεία θα επιστρέψουμε. Το ταξιδιάρικο βαν του Μετρόπλου 95 και 5 γεμίζει το τεπόσιτο και ετοιμάζεται για το Road Trip Experience νούμερο 2. Αυτή τη φορά 4 στοιχειρία Κροατέ του Μετρόπολη 95 και 5 θα ταξιδέψουν μαζί με δύο παραγωγούς στην Αθήνα την 25 Μαρτίου σε ένα τρελό τριήμερο Road Trip. Θα παρακολουθήσουν το μεγάλο αγώνα της εθνικής μας με αντίπαλο το Καζακστάν για μια θέση στο Euro 24 της Γερμανίας. Ζήστε την απόλυτη εμπειρία μαζί με τους παραγωγούς του αγαπημένου σου ραδιοφώνου. Μπες τώρα στο metrosport.gr, βρες τη φόρμα συμμετοχής και δήλωσε συμμετοχή με τον τίτλο «Πάμε Εθνικάρα». Για όσους πάσχετε από χρόνιους και νευροπαθητικούς πόνους, κυκλοφορεί ένα νέο προϊόν, το NERVOACT. Περιέχει μία φυσική ουσία που συντίθεται από τα νευρικά σας κύτταρα για την αντιμετώπιση του πόνου, με άριστες αντιφλεγμονώδες και αναλγητικές ιδιότητες χωρίς παρενέργειες. Μειώνει γρήγορα τόσο το οξύ όσο και το χρόνιο πόνο, σε οσφιαλγίες, ισχυαλγίες, οστεαρθρίτιδα και ρευματικούς πόνους. Πηγαίνετε στα φαρμακεία και ζητήστε το NERVOACT. NERVOACT. Αξίζει ο κόπος να το δοκιμάσετε και να το προτιμήσετε. Όταν ενημερωνόμεθα από τα δελτία ειδήσεων ότι υπάρχει μαύρη τρύπα ενός δισεκατομμυρίου γιούρο στη ΔΥΠΑ των πρώην ΟΑΕΔ, τότε μένουμε με ανοιχτό το στόμα, διότι ενώ υπήρξε πρόβλεψη ότι θα έχουμε πλεόνασμα, τελικά οι διοικούντες των ΟΑΕΔ κατάφεραν να γράψουν ένα τεράστιο έλλειμμα εκατοντάδων εκατομμυρίων, ένα πρωτοφανές έλλειμμα για το οποίο δεν ακούσαμε τίποτα από τα δελτία ειδήσεων. Είναι η πρώτη φορά στα 70 χρόνια που λειτουργεί αυτός ο φορέας που επί κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ο ΟΑΕΔ μετονομάστηκε σε ΔΥΠΑ. Κάτι φαίνεται ότι δεν πάει καλά στον πρώην ΟΑΕΔ με τη διοίκηση του κυρίου Πρωτοψάλτη. Η τελευταία τροποποίηση του εκτελωμένου προϋπολογισμού του 23 έγινε τον περασμένο Νοέμβριο. Ήταν 18ος κατά σειρά και έγινε 21 Νοεμβρίου από το Διοικητικό Συμβούλιο του πρώην ΟΑΕΔ. Όπως αντιλαμβάνεστε, το έλλειμμα είναι τεράστιο. Πρέπει να ενημερωθεί ο ελληνικός λαός αντί να ενημερώνεται για μπούρδες κάθε μέρα από τα δελτία ειδήσεων, να ενημερωθεί για τα πραγματικά γεγονότα τα οποία στοχεύουν την ελληνική οικονομία. Μια οικονομία η οποία έχει φάει πολλά φαρμακερά δέλη στο κορμί της. Μια οικονομία για την οποία λένε συνέχεια ψέματα. Μια οικονομία για την οποία μας λένε ότι οι Ευρωπαίοι μας λένε για τα καλύτερα λόγια σχετικά με την πορεία της οικονομίας, όταν χρωστάμε 410 δισεκατομμύρια γιούρο και όταν ο Κοσμάκης πεινάει, με αποτέλεσμα μια οικονομία που ο λαός πεινάει ποτέ δεν είναι καλή, αλλά είναι δραματικός κακή. Αν τώρα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προσπαθούν να πλύνουν τον εγκέφαλο των Ελλήνων και να παρουσιάσουν στοιχεία τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, αυτό είναι όλο θέμα. Και γι' αυτό ελέγχεται το δημοκρατικό σύστημα της χώρας μας που εκφράζεται από την εκάστοτε κυβέρνηση την οποία εκλέγετε εσείς.
Εάν λοιπόν δεν μάθετε να εκλέγετε, τότε σκόψτε το, μη μιλάτε και τραβήξτε την ταλαιπωρία. Γιατί σε όποιο άλλο μέρος του κόσμου υπήρχε η οικονομική ταλαιπωρία που υπάρχει στο μεγαλύτερο ποσοστό των Ελλήνων, τότε θα είχαμε ξεσηκωμό πρωτοφανή, όπως γίνεται σε πάρα πολλές άλλες χώρες της Νότιας Αμερικής, της Ευρώπης και σε μερικές χώρες της Βορείου Αφρικής και της Ασίας. Απ' την άλλη μεριά έχουμε καταγγελίες ότι οι διάφορες πολιτικές φιέστες που γίνανε για την εκλογή του Πατούλη, ο οποίος συμμετέχει στην ομογάλωτη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, έρχονται να υποστούν κριτικές σχετικά με ένα άλλο ταμιακό έλλειμμα 162 εκατομμυρίων ευρώ. Θέλει πάρα πολύ ώρα για να αναλύσω αυτά τα ταμιακά ελλείμματα, αλλά από την άλλη πλευρά, κυρίες και κύριοι, κάποια στιγμή θα αφιερώσουμε όλο το χρόνο της εκπομπής για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε τα ταμιακά ελλείμματα που υπάρχουν σε οργανισμούς και δήμους, για να δούμε τι σόι οικονομική μούρη βαράει αυτή η χώρα, όταν όλη η Θεσσαλονίκη χοροπηδάει, όταν εδώ παρακάτω η 17 Νοέμβρη ένας δρόμος γίνεται σε τρεις δόσεις, νέος ήμουν και γέρασα, πάλι κάνουνε το τρίτο κομμάτι τώρα, και τέταρτο κομμάτι μου λέει ο Γιάννης, και όπως αντιλαμβάνεστε κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα, κάποιοι καλύπτουν αλλήλους και κάποιοι εκμεταλλεύονται τους νόμους κατά το δοκούν για να υποστηρίζονται από τους νόμους, και οι νόμοι χρησιμοποιούνται μόνο για αυτούς οι οποίοι είναι ανήμποροι, χωρίς χρήματα, χωρίς κύρος, χωρίς όνομα. Εκεί εφαρμόζονται άψογα οι νόμοι. Εκτός αν 17 Νοέμβρη εδώ παρακάτω από εμάς την τελειώσουν και αυτή να μόλις ανοίξει το μετρό. Έχουμε και καταγγελίες του νέου δημάρχου Αγγελούδη σχετικά με την θητεία του κυρίου Ζέρβα στο Δήμο. Ο κύριος Αγγελούδης είπε ότι πρώτο πυλόν ενός μνημονίου βρίσκεται ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα δικαιολογήσει επισήμως ο κύριος Ζέρβας, που κάποια στιγμή θα το φιλοξενήσουμε στην εκπομπή για να μας τα πει. Ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης ο Αγγελούδης περιέγραψε την οικονομική κατάσταση του Δήμου με πολύ μελανά χρώματα, κατηγορώντας τον προκάτοχό του. Πέστε μου ένα νεοεκλεγμένο πολιτικό να μην κατηγορεί τον προηγούμενο. Πάντα ο προηγούμενος φταίει για όλα. Ίσως είναι μια δικαιολογία για να δικαιολογήσουν ότι ο καινούριος που εκλέγεται θα έχει και αυτός μια μαύρη πορεία κατά τη διάρκεια της θητείας του και θα πει τα βρήκα από τον προηγούμενο. Με αποτέλεσμα ο κύριος Αγγελούδης να μας πει ότι πρώτον πυλών ενός μνημονίου βρίσκεται ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Είπε διάφορα πράγματα, περιέγραψε την οικονομική κατάσταση του Δημοτικού Ταμείου με τα πιο μελανά χρώματα. Αυτά τα πράγματα σας τα ανακοινώνω περιληπτικά, διότι κανένας από εμάς δεν έμαθε τι γίνεται στην Αθήνα, τι γίνεται στον ΟΕΔ, τι γίνεται στο Δήμο Θεσσαλονίκης, και γενικά δεν γνωρίζουμε απολύτως τίποτε τι γίνεται στη χώρα μας, όταν κάθε μέρα περιγράφουμε διάφορες καθημερινότητες με πάρα πολλά λόγια για να ξοδευτεί το μισό δελτίο ειδήσεων με μπούρδες. Όπως είναι η ιστορία με αυτόν τον Πολυχρονόπουλο με τα γεύματα, όπως ήταν η Μπισμπυρίγκου, όπως είναι το ένα, όπως είναι το άλλο, όπως ήταν ο Μπάμπης από το Μεσολόγγι, τον ξεχάσαμε κι αυτόν. Με αποτέλεσμα εκπομπές ολόκληρες να αφιερώνουν σε ένα μόνο θέμα, το οποίο είναι μια ανάπτυξη κοτσομπολιών, ανεξάρτητα αν είναι δυσμενές το θέμα, μια δολοφονία. Αλλά όταν δολοφονείται οικονομικά ολόκληρη η πατρίδα μας, νομίζω ότι καλύτερα ασχολούμεθα με τη δολοφονία την οικονομική του λαού, που είναι η χειρότερη μορφή δολοφονία, γιατί είναι ψυχολογική δολοφονία, παρά να ασχολούμεθα με τον Μπάμπη και τον Μάμπη και τον Γιώργο και τον Νίκο και την Βρυσούλα. Αλλά από την άλλη μεριά, ξεχάσαμε τους ομοφυλόφιλους. Τι γίνεται με τους ομοφυλόφιλους, κυρίες και κύριοι? Θα ψηφιστεί στη Βουλή, έχω πληροφορηθεί το θέμα, με αποτέλεσμα οι ομόφιλοι, οι ομοφυλόφιλοι, οι γκέι, οι αδελφές, οι τρίτο φύλο, όπως θέλετε πέστε τους, απλή καθερεύουσα δημοτική, να είναι το πρόσωπο της ημέρας. Α, λέω κι εγώ, δεν μου λες, τα θέλεις ολόκληρα ή μήπως θα ήταν καλύτερο να τα κόψω σε φετούλες? Και τι τον πέρασες στο κ***ου, ρε, κουμπαρά? Πώς μπορεί να το φταφεί από το πρωί? Έχω μια γυναίκα, δεν ξέρω πού τη βρήκα. Μου τύχε λαχείο, την πήρα δίχως πρίκα. Άντρα μου, δεν μου λες, τα θέλεις ολόκληρα ή μήπως θα ήταν καλύτερο να τα κόψω σε φετούλες?
Είμαστε το πιο καλό. Αυτό είναι μια επιλογή της κυρίας Κατερίνας Μιχαηλίδου, η οποία σκεφτόμενη αυτά τα οποία συμβαίνουν με τους γκέι, είπε ας αφιερώσουμε αυτό το τραγούδι στους ομοφιλόφιλους. Ποιος σηκώνεται πρωί, ο Τζουτζούκος μου. Ποιος τον ψήνει τον καφέ, ο Τζουτζούκος μου. Και ποια τον πίνει τον καφέ, η Τζουτζούκος σου καλή. Καλημέρα, καλώς την. Δάχτυρι, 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 το άντρα που τον έχω εγώ. Καλημέρα, καλώς την. Ο Τζουτζούκος μου. Είδατε τι ωραία περνάμε, κυρίες και κύριοι, με τον Τζουτζούκο. Βέβαια άλλο τζουτζούκο εννοεί, αλλά εγώ ήμουν αποχρεωμένος για να μην αλλάξω τη ροή του προγράμματος, να το ενσωματώσω και να το δέσω με αυτό που σας είπα προηγουμένως. Καλημέρα, καλώς το. Μπορεί τελικά το χιόνι να μην έθαψε την Αττική, όπως λέγανε οι διάφοροι μετεωρολόγοι, με αποτέλεσμα να μπερδευτούν μεταξύ τους, όπως και άλλες περιοχές της πατρίδας μας. Αλλά για ακόμα μια φορά αποδείχτηκε ότι γίνονται πειράματα κοινωνικής προσαρμογής, τα οποία δημιουργούν μια πλήση του εγκεφάλου με απόλυτη επιτυχία στο λαό αυτής της χώρας τα τελευταία χρόνια. Οι μετεωρολόγοι εξετέθησαν ανεπανορθώτως, μάλωναν μεταξύ τους για τη λάθος πρόβλεψη πριν από 2-3 μέρες που είχαμε μείνει με την απορία που είναι το χιόνι ρε παιδιά, χιόνι δεν έρχεται εκεί που είπαν ότι θα έρθει. Και τελικά το υπερβόρειο, όπως το λένε και κάτι άλλες τέτοιες εκφράσεις, άκου υπερβόρεια, δημιούργησε μια ασθενέρουσα κατάσταση με αποτέλεσμα να υπερπαραμυθιάσει τον κόσμο ο μετεωρολόγος που χρησιμοποίησε τη λέξη υπερβόρεια. Παλιά το χειμώνα το λέγαμε χειμώνα. Τώρα όταν εμφανίζεται κάποιος χειμώνας το λέμε κακοκαιρία. Όπως αναμένεται μέσα στο Φεβρουάριο να έχουμε κακοκαιρία από ό,τι λένε. Και φυσικά δεν δίναμε διάφορα ονόματα στην εκάστοτε κακοκαιρία, μία μόδα που γίνεται τα τελευταία χρόνια. Οπότε έχουμε κακοκαιρία, δίνουμε ορισμένα ονόματα στην κάθε κακοκαιρία, με αποτέλεσμα τα ονόματα αυτά να έχουν και μία σχετική ηλιθιότητα. Διότι, εν πάση περιπτώσει, τι δουλειά έχουν οι ονομασίες στην κακοκαιρία, η οποία έχει τη μορφή συνθηματολογίας. Βρισκόμαστε λοιπόν αρχάς Φεβρουαρίου. Η ουσία είναι ότι μάθαμε να μαζευόμαστε στο λαγούμι μας, άντε να τους πούμε καναπέδες και τους τέσσερις τοίχους σπιτιού με το παραμικρό, μια συνήθεια την οποία την αποκτήσαμε κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, όταν επί μια τριετία σχεδόν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έβαλε τον Έλληνα πολίτη να εμβολιάζεται και να φυλακίζεται στο σπίτι, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια μορφή προληπτικού εγκλισμού, όπως τον είπανε, μένετε μέσα σπίτια, αλλά κανένας δεν μας είπε ότι θα δημιουργήσει και ένα τρομακτικό πρόβλημα στην ψυχολογία των κατοίκων αυτής της χώρας. Μια ψυχολογία την οποία τη διαπιστώνουμε κάθε μέρα στις επαφές που έχουμε με τον κόσμο. Μια συμπεριφορά του ενός απέναντι στον άλλον, η οποία έχει αγγίζει τα όρια των νεύρων και τα όρια της τρέλας, με αποτέλεσμα το μεγάλο πείραμα το οποίο έγινε κατά τη διάρκεια της πανδημίας να πετύχει απόλυτα. Στη χώρα μας... Όχι, όχι, μην επιμένεις, θα μείνω μέσα. Στη χώρα μας είχε προηγηθεί και η περίοδος των μνημονίων. Την ξεχάσαμε αυτή. Εξακολουθούμε να είμαστε στα μνημόνια και το κρατάνε μυστικό. Και τελικά... μετά το 2015 και πριν έρθουν ακόμα οι κορονοϊό και όλα αυτά τα πράγματα, διαπιστώσαμε ότι τσακίστηκε το ηθικό, όποιο ηθικό είχε απομείνει στην ελληνική κοινωνία λόγω της αρρωστημένης οικονομικής κατάστασης που υπήρχε στην πατρίδα μας, και επέστρεψε σε ορισμένους τύπους, τους ξέρετε καλά, σαν και αυτούς που είναι στο ΕΛΙΑΜΕΠ, να επιχαίρουν ότι ατσαλώθηκε η αντοχή των Ελλήνων με όλα τα δεινά που ακολούθησαν. Και δυστυχώς ατσαλώθηκε ανώμαλα η μορφή των δεινών των Ελλήνων,
Ο κόσμος τρελάθηκε στην κυριολεξία, με αποτέλεσμα να βλέπουμε εικόνες κάθε μέρα από αυτούς που μας κάνουν κουμάντο, οι οποίες είναι για γέλια και για κλάματα, όταν ακούμε του κόσμου τη λεκτική μπουρδολογία να προσπαθεί από μέτρους έως ανίκανους ανθρώπους που κυβερνά την Ελλάδα να έρθουν και να επηρεάσουν την ψυχολογική μας ταυτότητα και την ομαλή καθημερινότητά μας. Κάποτε κλείσανε για μερικούς, για μερικές νυφάδες χιονιού, όπως θυμάται, την Εθνική Οδό. Το ίδιο κάνανε και φέτος, πάλι με νυφάδες χιονιού, όταν βγήκαν οι μετεωρολόγοι και είπανε ότι θα πέσουν πολλά χιόνια. Μεγάλος αριθμός φορτηγών έμενε για περισσότερες από 15 ώρες στους δρόμους εκλοβισμένοι και κανένας δεν μίλησε, με αποτέλεσμα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να πλημμυρίσουν από ασταμάτητες διαμαρτυρίες. Κυρίες και κύριοι, τις ίδιες τακτικές χρησιμοποιούσαν και για τις πυρκαγιές, τις ίδιες τακτικές χρησιμοποιούσαν και για διάφορα άλλα θέματα με δικαιολογία το μέλημα της ανθρώπινης ζωής. Αλλά εν πάση περιπτώσει, καλή είναι η ανθρώπινη ζωή, έλεγε ένας θείος μου στρατηγός. Αλλά ένα τεράστιο δάσος έχει πολλές φορές μεγαλύτερη αξία από μια ανθρώπινη ζωή, και σε αυτό δεν έχει άδικο, αν σκεφτούμε τι προσφέρει το δάσος στον άνθρωπο, πράγμα που δεν προσφέρει κάποιος θάνατος, για τον οποίο διαφημίζουμε και κάνουμε ότι λυπούμαστε εντονότατα, ότι όταν υπάρχει κάποιος νεκρός, τον οποίο τον ξεχνάνε όλοι, όπως ξεχάσαν τους νεκρούς στο μάτι, και τώρα γίνεται μια δίκη στην οποία ο ένας πολιτικός βρίζει τον άλλον, ή καταστράφηκαν πάνω τα δάση στη Θράκη, τα ξεχάσαν όλοι, όπως καταστράφηκαν και τα δάση στη Ρόδο, και αυτά τα ξεχάσαν όλοι, με αποτέλεσμα τον άνθρωπο περισσότερο να τον χρησιμοποιούν σαν πειραματόζωο, εκτός ότι τον χρησιμοποιούν σαν πειραματάνθρωπο, αλλά βέβαια απόλυτα τον χρειάζονται και τον χρησιμοποιούν σαν άνθρωπο που ρίχνει το ψηφοδέλτιο στην κάλπη. Όλα αυτά τα πράγματα θα έπρεπε να διατυπώνονται είτε στα δελτία ειδήσεων, είτε σε διάφορες εκπομπές οι οποίες είναι εντεταλμένες για αυτά τα πράγματα, είτε στα δελτία ειδήσεων. Γίνεται αυτό το πράγμα στην πατρίδα μας σχετικά με την ελευθερία του τύπου? Εγώ δεν θα σας πω τη γνώμη μου, γιατί ξέρετε, αλλά θα σας πω ότι η Ελλάδα παγκοσμίως στην ελευθερία του τύπου, αγαπητοί μου Έλληνες, και όποιο παλικάρι από την πολιτική γουστάρει ας βγει να μιλήσει, δεν τολμάνε να βγουν σε αυτή την εκπομπή, γιατί εδώ δεν έχει μονολόγους, έχει διαλόγους. Η Ελλάδα είναι τελευταία στην Ευρωπαϊκή Ένωση στην ελευθερία του τύπου, και παγκοσμίως η αγαπημένη μας χώρα, όπου η πλήση των εγκεφάλων από εφημερίδες και μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι πρωτοφανής, βρίσκεται στην 108η θέση παγκοσμίως. Σύμφωνα με την πιο πρόσφατη έκθεση, η οποία έγινε το 22-23, χαμηλότερες χώρες στον κόσμο είναι η Μπουρουντή, η Γκαμπόνη, η Μπουτζουάνα και η Μογγολία. 38 θέσεις έχασε η Ελλάδα σε σχέση με το 2021 σε ό,τι αφορά την ελευθερία του τύπου. Και λέω βρίσκεται, και πλέον βρίσκεται 108η, στην 108η θέση μεταξύ 180 χωρών. Ειδικότατα η αγαπημένη μας Ελλάδα έπεσε 38 θέσεις κάτω από την περισμένη χρονιά που ήταν 70η, και σύμφωνα με τα στοιχεία που συνοδεύουν οι δημοσιογράφοι χωρίς σύνορα, οι οποίοι ενοχλούνται πάρα πολύ εδώ στην Ελλάδα όταν γίνεται αυτή η εκπομπή και λέει τις αλήθειες σου χαλάει την πιάτσα, ενώ σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αντικαταστήσει τη Βουλγαρία στην τελευταία θέση. Ήταν η Βουλγαρία τελευταία και τώρα μπήκαμε εμείς. Η Βουλγαρία ανέβηκε πάνω από εμάς. Επομένως, κυρίες και κύριοι, είναι πρωτάκουστο να ακούμε για ελευθερία του τύπου, είναι πρωτάκουστο για να ακούμε για ελευθερία των τηλεοπτικών διαφόρων εκπομπών και των δελτίων ειδήσεων. Για την άλλη μεριά, είμαστε μια χώρα η οποία καταφεύγει εύκολα στη βία, επιβάλλει αυθαίρετες απαγορεύσεις για να εμποδίσει τη δημοσιογραφική κάλυψη των διαδηλώσεων και της προσφυγικής κρίσης στα νησιά. Και εγώ ρωτάω, πέστε μου μια εκτεταμένη δημοσιογραφική κάλυψη σχετικά με τις διαδηλώσεις.
Πέστε μου μια εκτεταμένη δημοσιογραφική κάλυψη σχετικά με την προσφυγική εισβολή, όχι κρίση, που γίνεται στα νησιά. Καμία. Πέστε μου και τι δεν έχει γραπτεί για τις οικονομικές βοήθειες που πήραν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του αθηναϊκού κράτους υπό μορφή δεκάδων εκατομμυρίων από την ελληνική κυβέρνηση. Επιπλέον, πρέπει να αναφέρω, κυρίες και κύριοι, ότι οι δεσμεύσεις για ταχείες έρευνες από τις ελληνικές αρχές δεν έχουν καταφέρει, κυρίες και κύριοι, ακόμα να επιλύσουν την υπόθεση της δολοφονίας ενός δημοσιογράφου, ο οποίος σκοτώθηκε πριν 2-3 χρόνια και το λέγανε Γιώργο Καραϊβάς. Δεν βλέπουμε καμία αναφορά από τους συναδέλφους του στις εφημερίδες. Δεν βλέπουμε καμία αναφορά για ένα δημοσιογράφο που είναι ο Καραϊβάς, ο οποίος πυροβολήθηκε έξω ακριβώς από το σπίτι του, κατά μεσήμερο, με το φως της ημέρας στη μεγαλύτερη έντασή του, στο σπίτι του, έξω από το σπίτι του στην Αθήνα. Όλα αυτά τα πράγματα δεν έχουν σχέση με την ελευθερία του τύπου. Οπωσδήποτε ο δημοσιογράφος θα κάνει ένα ρεπορτάζ για το θέμα του Μπάμπη που σκοτώθηκε στο Μεσολόγγι. Οπωσδήποτε θα κάνει ένα ρεπορτάζ για την Πισμπυρίκου, γιατί χάθηκαν 3 παιδιά. Αλλά άλλο ρεπορτάζ και άλλο ένα σύριαλ, το οποίο το χρησιμοποιούν επί σειρά ημερών τα τηλεοπτικά δελτία, του δίνουν απόλυτη προτεραιότητα, όπως το νέο σύριαλ, το οποίο θα είναι σε λίγο, το πρώτο είναι του Πολυχρονόπουλου Φθονού που τάζει τον κόσμο, διότι τώρα συνέβησαν άλλα περιστατικά με αποτέλεσμα να πάρουν αυτά προτεραιότητα και ο Πολυχρονόπουλος να είναι τρίτος. Άρα αυτά λέγονται δελτία ειδήσεων. Και αν οι φράσεις που χρησιμοποιούν αυτοί που διαβάζουν τα δελτία ειδήσεων έχουν καμία σχέση με την διατύπωση της πραγματικότητος λόγω της ουσίας που βγάζει κάθε έκφραση που χρησιμοποιούν, τότε να με συγχωρείτε, σταματήστε το δούλεμα, διότι εγώ έχω την τύχη να είμαι επιχειρηματίας, να μην είμαι δημοσιογράφος. Οπότε η τακτική μου είναι να λέω τα πράγματα όπως τα αντιλαμβάνομαι, όπως τα γνωρίζω. Τοποθετήσεις και γνώσεις οι οποίες προέρχονται από την επιχειρηματική εμπειρία και όχι από τις διαταγές που παίρνω από κάποιον για να μεταβιβάσω στον κόσμο πράγματα τα οποία βολεύουν στο σύστημα, διότι η Ελλάδα είναι μια χώρα όπου οι ιδιοκτήτες καναλιών είναι συγχρόνως και εφοπλιστές, έχουν συγχρόνως και ποδοσφαιρικές ομάδες. Βρέστε μου ένα μέρος του κόσμου όπου εφοπλιστής και ιδιοκτήτης ποδοσφαιρικής ομάδος έχει και τηλεοπτικό κανάλι. Είναι λογικό λοιπόν όταν ένας επιχειρηματίας, ο οποίος έχει και ποδοσφαιρική ομάδα, έχει τηλεοπτικό κανάλι, να τοποθετεί τα πράγματα όπως γουστάρει αυτός, να τα έχει καλά με την εκάστοτε κυβέρνηση για τα συμφέροντα της επιχείρησής του και του ατόμου του και συνεχεία να πιστεύει ότι πρέπει να ενημερώσει ειλικρινά τον ελληνικό λαό. Από την άλλη μεριά, έχουμε ξεφύγει εντελώς στο θέμα των ομοφιλοφίλων, το οποίο λίγα συντόμως θα έρθει στη Βουλή για να συζητηθεί και να ψηφιστεί. Μία κυρία, μητέρα ούσα, έκανε μία δήλωση παίρνοντάς μου τηλέφωνο και μου λέει: κύριε Παζαφυρίου, τι ισορροπία μπορεί να έχει ένα παιδί όταν η μάνα του είναι άντρας? Έχουμε ξεφύγει στην κυριολεξία. Είμαι αντίθετη, μου είπε, στο να παίρνουν οι ομοφιλόφιλοι μια παρένθετη μητέρα για να κάνουν παιδιά. Ανέφερε τη σωστότατη στις τοποθετήσεις της κυρία. Κυρίες και κύριοι, κατά τη διάρκεια της συζήτησης μου είπε πολλά πράγματα τα οποία ήταν εξόχως σωστά από απόψεις λεκτικής δυναμικής. Μίλησε για την τεκνοθεσία των ΛΟΑΤΚΙ, λέγοντας ότι θα υπάρχει μία ανισορροπία και όχι ισορροπία όταν ένα παιδί έχει μάνα ο οποίος είναι άντρας στην εμφάνιση. Αν δεν έχουμε ξεφύγει κατά αυτόν τον τρόπο, κύριε Πρωθυπουργέ, που για λόγους που δεν μπορώ να καταλάβω το έφερε σε πλήρη ταχύτητα το θέμα για να το προχωρήσεις, τότε σε τι έχουμε ξεφύγει? Μπορεί να μην έχουμε ξεφύγει πολύ κατά την άποψή σου, κύριε Μητσοτάκη μου, αλλά πρέπει να έχεις υπόψη σου ότι η φύση πάντα εκδικείται. Και δεν πρέπει να ξεχνάτε το παράδειγμα που σας είπα, ότι πήγαν 10 ομοφιλόφιλοι σε ένα νησί και μετά 30 χρόνια, όταν πήγαν στο νησί να το επισκεφτούν, βρήκαν κόκαλα, πεθάναν όλοι, και πήγανε 2 ζευγάρια, 2 άντρες και 2 γυναίκες σε ένα νησί, και μετά 10 χρόνια που πήγαν να δουν τι γίνανε,
βρήκανε 50-60 κατοίκους οι οποίοι δημιουργήθηκαν από τα δύο ζευγάρια τα οποία γεννήσανε παιδιά. Επομένως, η παρένθετη μητέρα να σταματήσει να υπάρχει στα δικτύα ειδήσεων, διότι εκθέτει και τη λογική μας, εκθέτει και το σεβασμό στο φύλο που έχει κάθε ένας από μας και δίνει μεγάλη προτεραιότητα στην σεξουαλική ανομαλία, η οποία εμφανίζεται μεγαλοπρεπέστατα όταν αναφέρουμε τη λέξη ομοφυλόφιλος. Επομένως, από τη στιγμή κανοποίηση δεν ρωτάει κανείς τα παιδιά αν θέλουν, αν μπορούν να απαντήσουν, ή κανείς δεν σκέφτεται το μπούλινγκ που θα υποστούν στα σχολεία αυτά τα παιδιά, επειδή θα μεγαλώνουν με δύο άντρες, ο ένας θα είναι μαμά και ο άλλος μπαμπάς, τότε κυρίες και κύριοι, να με συγχωρείτε, αλλά βγάλτε τα συμπεράσματα μόνοι σας και στείλτε ένα μαύρο χαρτί τιμωρίας σε αυτούς οι οποίοι αποφάσισαν την περίοδο που τα πάντα είναι διαλυμένα και με μεγάλα προβλήματα στη χώρα μας, να ασχολούμεθα με θέματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τη λογική, αλλά είναι ένας καραμπινάτος παραλογισμός. Θα πάμε σε διαφημισούλες και θα επιστρέψουμε. Κυρίες και κύριοι, πριν από μερικές μέρες, όπως σας είχα πει, στις 24 Ιανουαρίου, εγώ, ο υποφαινόμενος δηλαδή, και ο κύριος Αϊβαλιώτης, κάναμε μια επίγουσα καταγγελία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την επιστροφή του προστίμου σε όσους ανεμβολίαστους πλήρωσαν πρόστιμο στην Ελλάδα. Η πρόεδρος της Αρμόδιας Επιτροπής και ευρωβουλευτής, κυρία Μπότσερατ, ενημερώθηκε για τις προκλητικές δηλώσεις του Γεωργιάδη κατόπιν της επιστολής της οποίας κάναμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπου καταγγείλαμε την παραβίαση των δικαιωμάτων των Ελλήνων πολιτών που πλήρωσαν το πρόστιμο και το εμβόλιο, με αποτέλεσμα, με δηλώσεις του κυρίου Γεωργιάδη, αυτοί που το πλήρωσαν δεν θα επιστραφούν τα χρήματά τους, ενώ θέσαμε υπόψη του κορυφαίου δημοκρατικού θεσμού και τις απαράδεξες δηλώσεις του Γεωργιάδη. Η επιστολή μας έγινε προς την Ευρωβουλευτή και Πρόεδρο της Αρμόδιας Επιτροπής, κυρία Ντόλορς Μονσεράτ, και γράφει τα ακόλουθα. Με αναφορά που είχαμε αποστείλει πριν από 1,5 χρόνο και είχαμε επιχειρηματολογήσει σχετικά με το πρόστιμο που μπήκε στους Έλληνες οι οποίοι δεν είχαν εμβολιαστεί, με αποτέλεσμα να έχουμε μία βάναυση παραβίαση της αναλογικότητος, υπάρχουν πολίτες με συντάξεις 300 ευρώ και λιγότερα που επέβαλαν πρόστιμο σε αυτούς, που με τις προσαυξήσεις φτάνει τα 150 ευρώ. Τελικά η ανακοίνωσή μας δικαιώθηκε 100% σε όσα λέγαμε, αφού πρόσφατα η ελληνική κυβέρνηση ακύρωσε το πρόστιμο για τους ανεμβολίαστους, δεχόμενοι όσα έλεγα εγώ και ο Αϊβαλιώτης στην επιστολή που κάναμε στην κυρία Ευρωβουλευτή περί αναλογικότητος, που ταλαιπώρησε και αδίκησε τους Έλληνες πολίτες. Κυρίες και κύριοι, πρόσφατα θυμάστε όλοι ότι ο Γεωργιάδης βγήκε και απότομα άλλαξε υπουργείο και μετατράπηκε σε υπουργό οικονομικών. Ποιος έδωσε τον Γεωργιάδη να ασχολείται για θέματα που δεν είναι σε αρμοδιότητα, του κύριε Μητσοτάκη, δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Θα το δούμε σε εκλογές. Τοποθετήθηκε για τη διαγραφή προστίμων στους πολίτες άνω των 60 ετών και είπε ότι όσοι πληρώσανε το πρόστιμο δεν θα το πάρουν πίσω, όσοι δεν πληρώσανε το πρόστιμο δεν θα το πληρώσουν, έτσι το χαρίζουμε. Η αναφορά που κάνουμε βασίζεται σε μία αρχή που αφορά πολυάριθμους Έλληνες πολίτες με περιορισμένη αγοραστική δύναμη που κατέβαλαν ένα πρόστιμο κατόπιν μιας λαθασμένης απόφασης και τώρα ακούν ότι θα πρέπει να υποστούν μυρολατρικά και την αδικία
της μη επιστροφής των χρημάτων. Με εκτίμηση υπογράφεται η επιστολή Κωνσταντίνος Ευαλιώτης, πρώην βουλευτής, πρώην στέλεχος Γενικής Γραμματείας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Κωνσταντίνας Πάπα Ζαφυρίου, επιχειρηματίας Μακεδονία Ελλάς. Να λέμε και το Μακεδονία για το βλέπουν οι Σκοπιανοί και να μην μπορούν να πάνε στην τουαλέτα το βράδυ. Μου στείλανε εδώ ένα email το οποίο έχει δύο μπουκάλια με ένα προϊόν το οποίο είναι γάλα. Στο ένα μπουκάλι γράφει από κάτω οικογενειακό και δείχνει τη μητέρα να έχει αγκαλιά ένα παιδί, τον πατέρα να έχει αγκαλιά ένα παιδί και να γράφει από κάτω το μπουκάλι οικογενειακό. Στο άλλο μπουκάλι γράφει πάλι οικογενειακό και δείχνει έναν άντρα να μην έχει αυτή τη φορά αγκαλιά το παιδί όπως το έχει προηγούμενη, οι μαμάς και ο μπαμπάς έχουν αγκαλιά τα παιδιά, δείχνει έναν άντρα με δίπλα του ένα παιδάκι. Άντρα δείχνει με ένα παιδάκι. Τα συμπεράσματα μπορείτε να τα βγάλετε εσείς, διότι άρχισε η πλήση του κεφάλου. Το γάλα είναι οικογενειακό, αλλά στη δεύτερη φωτογραφία, στη νέα φωτογραφία, αφαιρέθηκε η μάνα. Είναι μόνο άντρας ο μπαμπάς. Οι Τούρκοι, για να θυμηθούμε λίγο και τα οπλικά μας συστήματα που πολλά λένε αλλά τίποτε δεν βλέπουμε, για F-35 μιλάνε. Αυτά που παραγγείλαμε στη Γαλλία τα ξεχάσαμε εδώ που θα έρθουν. Αλλά προς το παρόν έχουμε οπλικά συστήματα τα οποία είναι παμπάλαια και μάλιστα οι Αμερικάνοι θέλουν να μας δώσουν κάτι φρεγάτες, οι οποίες για να μπορούν να πλεύσουν και να είναι αξιοπόλεμες θέλουν συντήρηση δεκάδων εκατομμυρίων κάθε χρόνο, γιατί τα πλοία αυτά είναι παμπάλαια. Απ' την άλλη μεριά πληροφορηθήκαμε όλοι μας, όχι με έκπληξη εγώ προσωπικά, αλλά με λύπη, ότι οι Τούρκοι για ακόμα μια φορά εκπλήσουν, διότι κατασκεύασαν στα ναυπηγεία τους, έχουμε και εμείς ναυπηγεία και είναι κλειστά, κάποτε τα χρησιμοποίησε ο κύριος Παπανδρέου Ανδρέας για πολιτικούς λόγους και τα έκλεισε την κυριολεξία. Οι Τούρκοι κατασκεύασαν στα ναυπηγεία τους τρία πολεμικά πλοία και μια υπερσύγχρονη φρεγάτα. Την ώρα λοιπόν που η Ελλάδα ετοιμάζεται να στείλει φρεγάτα στην Ερυθρή Θάλασσα, την Ερυθρά Θάλασσα, για να μην δυσαρεστήσει το ανατολικό στρατόπεδο, φρεγάτα η οποία ακόμα ανασταλεί γιατί επισκευάζεται για να πάει, η Τουρκία κάνει άλματα στην εγχώρια πολεμική βιομηχανία, κρούοντας το καμπανάκι του κινδύνου στην περιοχή της νοτιοανατολικής Μεσογείου, κύριε Πρωθυπουργέ μας. Πριν από μερικές μέρες έγινε μια τελετή σε ένα ναυπηγείο, το οποίο βρίσκεται στη θάλασσα του Μαρμαρά, όπου εγκαινιάστηκαν τέσσερα πολεμικά πλοία που κατασκευάστηκαν στη γειτονική χώρα. Όπως βλέπετε, η Τουρκία πρώτα κατασκευάζει και μετά δημοσιεύει. Εμείς πρώτα παραγγέλουμε και δημοσιεύουμε. Δεν γνωρίζουμε όμως πότε παραλαμβάνουμε. Όταν λοιπόν, κυρίες και κύριοι, υπάρχει μια κορυφαία φρεγάτα τουρκική, υπερσύγχρονη, η οποία βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη και κατασκευάστηκε στην Τουρκία, αντιλαμβάνεστε ότι έπρεπε στις εφημερίδες μας και στα δελτία ειδήσεων να μας πούν ότι οι Τούρκοι στο ναυτιλιακό πολεμικό πρόγραμμά τους έχουν πρόθεση να κατασκευάσουν άλλες 12 κορβέτες εθνικής ανάπτυξης, 4 ακόμα τέτοιες κορβέτες ήδη είναι έτοιμες και θα τεθούν σε λειτουργία, αλλά συνεχεία αποφασίστη η κατασκευή αυτών των κορβετών να σταματήσει και να ξεκινήσει η ναυπήγηση καινούριων μεγαλύτερων και ισχυρότερων πολεμικών σκαφών. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτά τα πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε, πρέπει να δούμε τι θα γίνει με εμάς, διότι πρέπει να σταματήσουμε να είμαστε η χώρα των εισαγωγών και πρέπει να αρχίσουμε να είμαστε η χώρα των κατασκευών. Ούτε σπίρτα κάνουμε.
ούτε μπύλες που παίζαμε παλιά, παλιά εκεί στις αυλές κάνουμε. Τίποτα δεν κάνουμε. Και έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε drones, τα οποία είναι καταπληκτικά, από ό,τι λένε διάφοροι. Καταπληκτικά, τα καλύτερα στον κόσμο. Γιατί δεν τα κατασκευάζουμε? Δεν μας αφήνουν τα αφεντικά μας? Δεν μας αφήνουν οι Αμερικάνοι που έχουν εγκατασταθεί με βάσεις από τη μία άκρη μέχρι την άλλη στην Ελλάδα πολεμικές, με αποτέλεσμα από τη μία να είμαστε υποκατάστημα των Αμερικάνων και από την άλλη να είμαστε στόχος των Ρώσων, οι οποίοι σε τελευταία ανάλυση, γιατί να μην είναι σύμμαχοι οικονομικής μορφής όπως είναι οι Τούρκοι? Και οι Τούρκοι ανήκουν στο ΝΑΤΟ, αλλά τα έχουν καλά με τους Ρώσους. Και οι Τούρκοι ανήκουν στο ΝΑΤΟ, αλλά τα έχουν καλά και με τους Ουκρανούς. Και οι Τούρκοι ανήκουν στο ΝΑΤΟ, αλλά τα έχουν καλά με όλο το ΝΑΤΟ και τους Αμερικανούς. Εμείς που ανήκουμε στο ΝΑΤΟ, με ποιον τα έχουμε καλά, με τους Ρώσους ή με τους Ουκρανούς που τους δώσαν 5 όπλα και μας δουλεύει ο Ζελένσκι? Τα έχουμε καλά μόνο με τους Αμερικάνους, γιατί είμαστε δουλάκια των Αμερικανών. Ό,τι πει ο Αμερικανός πρέσβης, ό,τι πει ο Υπουργός Εξωτερικών των Αμερικάνων, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα και αντί να έρθει κανονικά στην επίσκεψη στην Αθήνα, η επίσκεψη δεν ήταν επίσημη, λέει, γιατί ήταν να πάει στην Τουρκία που είναι εκεί κοντά, και βρέθηκε στο σπίτι του Μητσοτάκη κάτω στην Κρήτη. Αδιανόητα πράγματα. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το ξεχάσαμε το αποτέλεσμα. Εδώ ξεχάσαμε τι γίνεται στη Γάζα. Μας ενδιαφέρουν τώρα οι Χούθοι, οι αντάρτες από την Ιεμένη. Το τι γίνεται στη Γάζα, που ισοπεδώθηκε η Γάζα, δεν ξέρουμε τίποτα. Και ισοπεδώνεται. Τίποτα δεν λέει κανένας. Ούτε οι Έλληνες με τη μεγάλη ψυχή. Εμείς οι Έλληνες δεν λέμε ότι έχουμε μεγάλη ψυχή και μεγάλο φιλότιμο? Πού είναι το? Το κρατάμε στο υποσυνείδητο κρυμμένο? Ή μας απαγορεύουν να τα βγάλουν, να το βγάλουμε, όπως κάποτε απαγορεύαν οι Τούρκοι να κάνουμε επανάσταση? 500 χρόνια μέχρι τη Λάρισα δούλοι, 600 χρόνια μέχρι από τη Μακεδονία και πάνω δούλοι. Ξεχάσαμε αυτά? Ποιοι ήταν η αιτία? Οι Κοτσαμπάσιδες. Ποιοι ήταν οι Κοτσαμπάσιδες? Αυτοί που είχαν δεκάδες χιλιάδες στρέμματα, εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα, και τα εκμεταλλευόταν έχοντας σαν δούλους να δουλεύουν στα στρέμματα τους γνωστούς ραγιάδες, που ήταν οι Έλληνες. Έλληνες εκμεταλλευόταν Έλληνες. Και ερχόταν οι Τούρκοι εισπράκτορες στους Κοτσαμπάσιδες, παίρναν τον φόρο, ο φόρος πήγαινε στο Σουλτανάτο στην Κωνσταντινούπολη, και οι Έλληνες ήταν δούλοι επί 500 χρόνια μέχρι τη Λάρισα, 600 χρόνια από τη Λάρισα και πάνω. Η Θεσσαλονίκη απελευθερώθηκε το 1912. Η πρώτη ελληνική κυβέρνηση έγινε το 1823. Σκεφτείτε λοιπόν, όλα αυτά τα χρονάκια ήταν 90 χρονάκια διαφορά ελευθερίας η Ελλάδα από τη Λάρισα και κάτω, δουλείας η Ελλάδα από τη Λάρισα και πάνω. Τι πάθανε όλοι αυτοί οι Κοτσαμπάσιδες, κυρίες και κύριοι? Τίποτε. Παραμείναν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με τα εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα που είχαν, εξακολουθούσαν να τα δουλεύουν όμορφα και ωραία με τη βιτρίνα της δημοκρατίας, γιατί τον Καποδίστρια τον σκοτώσανε, γιατί χαλούσε την πιάτσα, τους χαλούσε την πιάτσα, και τον σκότωσε Κοτσαμπάσης, δηλαδή μεγαλοκτηματίας, τον έξω από μια εκκλησία του Καποδίστρια. Αυτά εδώ δεν σας τα λέει κανένας, γιατί την ιστορία πρέπει να την υπενθυμίζουμε. Η ιστορία είναι γνωστή σε όλους, αλλά είναι καρφωμένη στο υποσυνείδητο. Και το υποσυνείδητο δεν έχει τη δυνατότητα να βγάζει θέματα για να τα θυμάστε, εκτός αν είναι ένα σοβαρό θέμα που έχει σχέση με την καθημερινότητά σας. Και έτσι η ιστορία που έχετε μάθει όλοι σας είναι καρφωμένη στο υποσυνείδητο και δεν τη θυμόσαστε. Επομένως, κυρίες και κύριοι, θα μας πει κανείς γιατί σκοτώσαν τον Καποδίστρια? Θα μας πει κανείς γιατί ο Μεταξάς ήταν η αιτία που, όταν ανέλαβε δικτατορικά, από ό,τι λένε, την κυβέρνηση της Ελλάδος, καθάρισε τα στρέμματα από τους Κοτσαμπάσιδες και τα μοίρασε στους Έλληνες? Τι ήθελε να κάνει ο Καποδίστριας? Ήθελε να πάρει την περιουσία από όλους αυτούς τους εγκληματίες περιοχής εκείνης, οι οποίοι για λόγους προσωπικού συμφέροντος αφήσαν την Ελλάδα να είναι δούλοι επί 500 χρόνια. Γι' αυτό και αυτοί που επαναστάτησαν δεν ήταν οι Κοτσαμπάσιδες, αλλά ήταν οι απλοί Έλληνες, όπως ο Κολοκοτρώνης κτλ. Και ήρθε ο Μεταξάς και μοίρασε τη γη στους Έλληνες, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί η ελληνική γεωργία και η ελληνική κτηνοτροφία, με ιδιοκτήτες πλέον κατοίκους διαφόρων περιοχών, οι οποίοι πήραν από ορισμένα στρέμματα. Πρόσφατα ο Καποδίστριας βραβεύτηκε στην Ελβετία με μια σειρά βραβείων, τα οποία κανένα δελτίο ειδήσεων δεν είπε. Κανένα δελτίο ειδήσεων δεν είπε απολύτως τίποτε για τη βράβευση από τους Ελβετούς του Καποδίστρια.
Κανένα δελτίο ειδήσεων δεν σας λέει ποτέ ότι σε όλο τον κόσμο είναι σπαρμένα και κατασκευασμένα από τα κράτη ελληνικά αγάλματα μεγάλων ανδρών της αρχαιότητος. Κανείς δεν τα λέει αυτά. Πρέπει να σας έχουν να κοιμάστε, για να σας εκμεταλλεύονται, να σας φοβούνται, να σας ληστεύουν με τις διάφορες φορολογίες και έρχονται και τώρα και λένε ότι το αφορολόγητο 10.000 δεν είναι αυτό το πραγματικό. Υπάρχει μεγάλη φοροδιαφυγή όταν οι φόροι που μπαίνουν στους Έλληνες είναι κλοπημαίοι. Βάλανε φόρο στην περιουσία την οποία θα καταργούσε ο φίλος μας ο Τσίπρας και παρέμεινε. Είναι δυνατόν να αγοράζει ένα διαμέρισμα, να πληρώνεις το φόρο και από εκεί και πέρα να βάλουν τον έφια και κάθε χρόνο να σε ληστεύουνε? Σε ποια δημοκρατική χώρα γίνεται αυτό το πράγμα? Σε καμία. Σας χορηδεύουνε με οικονομικές λεκτικές εκφράσεις στα διάφορα δελτία ειδήσεων, πολλά εκ των οποίων που λένε δεν τα καταλαβαίνετε, γιατί είναι οικονομικές αναλύσεις και οικονομικά νούμερα που απλώς κόσμος δεν καταλαβαίνει. Μπαίνει σε μία χωάνη σκεπτικότητος ο Έλληνας και προβληματισμού και κανείς δεν του δίνει σημασία, γιατί η πλήση του εγκεφάλου πέτυχε. Ήρθε ένα μήνυμα εδώ που λέει: κύριε Κώστα, καλημέρα σας. Είμαι αγρότης 43 ετών με βασική καλλιέργεια τα κεράσια. Ένα φιντάνι για να το φέρουμε σε παραγωγή, ξέρουν, για πολιτικούς μιλάω. Τι δουλειά και έξοδα έχει σε αυτή την περίοδο? Κλαδεύουμε όσο για τους συνεταιρισμούς που λέτε, έτσι ακριβώς και λίγα λέτε. Τα πρόλαβαν και τα είδα. Απόσυρση ροδακίνων, πέτρες έβαζαν μέσα για βάρος, φορτηγά περνούσαν 2 και 3 φορές από τη ζυγαριά. Το τι λεφτά έφαγαν οι γονείς μας και οι συνεταιρισμοί. Πολλά ευρωπαϊκά κονδύλια και τα βρίσκουμε εμείς τώρα μπροστά μας. Μας λέει ο κύριος δηλαδή, Γιάννη, ότι ένα φορτηγό που ήταν γεμάτο ροδάκινα, από κάτω είχε πέτρες, με αποτέλεσμα να αυξάνεται το βάρος. Συγχρόνως λέει ότι πολλά φορτηγά περνούσαν 2 και 3 φορές από τη ζυγαριά. Άρα αυτά τα πράγματα, αγαπητέ μου φίλε, που λες αυτό το μήνυμα είναι σωστά. Πολύ ευχαρίστως να κάνεις μια καταγγελία, να κάνεις μια εξώδικο, να τη στείλεις στην κυβέρνηση, να στείλεις και ένα αντίγραφο σε μένα και τότε θα φροντίσουμε να ενεργήσουμε ενημερώνοντας ποικιλόμορφα τον κόσμο. Με το να στέλνεις ένα μήνυμα και να λες ότι βάζαν πέτρες για το βάρος και όλα αυτά τα πράγματα, τα δέχομαι μεν, αλλά θέλω αποδείξεις δε. Κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα, είμαι υποχρεωμένος εκ των πραγμάτων, όπως κάναμε και με τον κύριο Ζέρβα, να σας ενημερώσω για το βιογραφικό του καινούργιου Δημάρχου Θεσσαλονίκης, του κυρίου Αγγελούδη. Ένα βιογραφικό από το 1995 μέχρι το 2012, είναι λίαν ενδιαφέρον. Και πρέπει να ενημερωθείτε όπως έχουμε ενημερωθεί για τα βιογραφικά πολλών δημάρχων στο παρελθόν. Ο μόνος τρόπος λοιπόν για να κερδίσει πόντους η κεντροαριστερά είναι να υπάρξει μία σύμπραξη ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Το δόγμα ΠΑΣΟΚ, εάν γίνει, μάλλον δεν θα γίνει, γιατί οδηγεί την πολιτική σκέψη του Πρωθυπουργού, ο οποίος κάνει πολλές κινήσεις από αυτές τις οποίες έκανε παλαιότερο ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ανακοινώθηκε η μεταγραφή του κορυφαίου στελέχους του ΠΑΣΟΚ, της κυρίας Χριστοφυλοπούλου, στη Νέα Δημοκρατία. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία πάει να δημιουργήσει ένα νέο πρόσωπο, ένα κεντροδεξιό πρόσωπο, για να διατηρήσει την πολιτική κυριαρχία στο κέντρο και στην κυρία αριστερά. Η κυρία Χριστοφυλοπούλου, όλοι ξέρουμε ποιοι είναι, ήταν μια πολιτικός του εξυγχρονιστικού ΠΑΣΟΚ, κουμπάρα της Άννας Διαμαντοπούλου. Μπορεί να δούμε και τη Διαμαντοπούλου να μπαίνει στη Νέα Δημοκρατία. Άλλωστε οι πολιτικοί δεν έχουν πολιτική αξιοπρέπεια, αρκεί να είναι σε κάποιο κόμμα. Έχουμε και τον Πύρο Δήμα,
ο οποίος τώρα στηρίζει το Μητσοτάκη, ο οποίος αν θυμάστε στήριζε και αυτό στο κέντρο και δεν είχε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Έχουμε τον Λοβέρδο, ο οποίος όταν είδε ότι όλες οι πόρτες διαφόρων κομμάτων είναι κλειστές, δημιούργησε ένα κόμμα μόνος του. Για την άλλη πλευρά πρέπει να σας ενημερώσουμε ότι η σημερινή κυβέρνηση έχει 12 καραμπινάτους υπουργούς, οι οποίοι είναι παλιά φανατικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Ποιος δεν ξέρει το Σκέρτσο, τον Κοντογιώργη, τον Στυλιανίδη, τη Μενδώνη, τον Φλωρίδη, τον Χρυσοχοίδη, την Τζακλόγλου, τον Τζακλόγλου, τη Θεμιστοκλέος, τον Πιερακάκη, τον Λιβάνιο, τον Γεραπετρίτη, τον Θεοχάρη. Όλοι αυτοί προέρχονται από τη φανατική πτέρυγα του ΠΑΣΟΚ και δεν θέλω να βάλω στη λίστα και άλλα στελέχη σε μικρότερες κυβερνητικές θέσεις και οργανισμούς που είναι γνωστοί φανατικοί ΠΑΣΟΞΙΔΕΣ, οι οποίοι πήραν μεταγραφή στη Νέα Δημοκρατία, χωρίς να ακούμε κυρίες και κύριοι κανέναν Βορύδη, χωρίς να ακούμε κανένα Άδωνη Γεωργιάδη, φανατικούς δεξιούς, να λένε απολύτως τίποτε. Το μαξί μου δεν είναι πολύ ζεστό, παρά που ο ίδιος μιλάει καθημερινά με αρκετούς υπουργούς και κυρίως ακούμε τον Άδωνη Γεωργιάδη να λέει πράγματα και θάματα, αλλά δεν λέει απολύτως σε όλους αυτούς οι οποίοι κάποτε κατηγορούνται από τον κύριο Γεωργιάδη και ήταν πασοξίδες, όπως και η Νέα Δημοκρατία κατηγορείται από τον κύριο Γεωργιάδη. Και σήμερα ο κύριος Γεωργιάδης είναι ο θανατικότερος εκφραστής οτιδήποτε γίνεται στη Νέα Δημοκρατία. Για την άλλη μεριά ο κύριος Πρωθυπουργός αφήνει τη δεξιά με συνειδητό τρόπο και στρέφεται προς τα αριστερά. Αυτό το πράγμα δημιουργεί μια δυσαρέσκεια στο δεξί κομμάτι της Νέας Δημοκρατίας. Γι' αυτό λίγα συντόμως κυρίες και κύριοι θα έχουμε ένα κόμμα το οποίο θα έχει σχέση με την δεξιά πλευρά της Νέας Δημοκρατίας και με την άκρα δεξιά και ψάχνουν να βρουν ποιος θα είναι ο κατάλληλος αρχηγός για να μπορέσει να ηγηθεί αυτού του κόμματος. Απ' την άλλη μεριά το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στα αζήτητα, δεν δίνει κανείς σημασία σε αυτούς παρότι βλέπει τις φάτσες των επικεφαλής οι οποίοι δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Είδαμε τον κύριο Κασελάκη να είναι πάνω σε ένα τρακτέρ και μου θύμιζε τον Τσίπρα που και αυτό στο παρελθόν ήταν σε ένα τρακτέρ και έκανε προεκλογική ομιλία. Αυτά τα πράγματα σχετικά με ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ που είναι στα αζήτητα εξυπηρετούν στην κυριολεξία τον Μητσοτάκη, ο οποίος κοιτάει να το εκμεταλλευτεί κατά τον καλύτερο τρόπο εάν παραμείνει στη Νέα Δημοκρατία, γιατί σύμφωνα με πληροφορίες ο κύριος Μητσοτάκης σκέφτεται λίγα συντόμως να πάρει τη θέση που θα του προτείνουν στην Ευρώπη, μια θέση η οποία είναι ιδιαιτέρως υψηλή από απόψεως αρμοδιοτήτων. Ο κύριος Τσιράπης δεν χάρει την ευκαιρία πάντα όταν σταματάω να μιλάω να σας βάζει μουσικές επιλογάρες τις οποίες όταν τις ακούτε ανατριχιάζετε. Το τελευταίο διάστημα ο κύριος Τσιράπης είναι ιδιαίτερος χαμογελαστός κυρίες και κύριοι. Λέτε για επιχειρηματικούς λόγους ή για συναισθηματικούς λόγους. Το χαμόγελο που βλέπω να διαγράφεται στο γοητευτικό του πρόσωπο έχει σχέση μάλλον με συναισθηματικούς λόγους. Άλλωστε άρεσε να τον παίρνουν τα χρόνια και το Γιάννη το φίλο μου και δεν αποκλείεται να τον παντρέψουμε γρήγορα και μάλιστα θα είμαι και εγώ κουμπάρος του για να τον έχω σε μια πειθαρχημένη κατάσταση συνεχώς διότι θα είναι υπό έλεγχο. Για όσους πάσχετε από χρόνιους και νευροπαθητικούς πόνους, κυκλοφορεί ένα νέο προϊόν, το Nervo Act. Περιέχει μια φυσική ουσία που συντίθεται από τα νευρικά μας κύτταρα για την αντιμετώπιση του πόνου.
με άριστες, αντιφλεγμονώδεις και αναλγητικές ιδιότητες χωρίς παρενέργειες. Μειώνει γρήγορα τόσο τον οξύ όσο και το χρόνιο πόνο. Σε οσφιαλγίες, ισχυαλγίες, οστεοαρθρίτιδα και ρευματικούς πόνους, κυρίες και κύριοι. Εάν λαχτάρισε σε ένα νόστιμο και καλομαγερωμένο ζουμερό κοτόπουλο, η μόνη λύση είναι να πας δυτικά, στη δυτική Θεσσαλονίκη, στον Εμίλιο Ανδρέα Παπαδρέου 74. Ο Εμίλιος είναι εκεί για να σου ετοιμάσει το πιο νόστιμο κοτόπουλο που έχεις δοκιμάσει ζωή σου. Ποιοτικά, γευστικά κοτόπουλα με την υπογραφή της ποιότητας Πίνδου και το μεράκι που έχει στη μαγειρική ο Εμίλιος. Σχάραστο σούβλα λεμονάτα ή όπως άλλος θα λιγουρεύεσαι στον Εμίλιο, θα βρείτε την ποιότητα και τη γεύση που ψάχνεις. Για να δώσετε παραγγελίες και να έρθει η γεύση του Εμίλιου στο σπίτι σας, τηλεφωνήστε στο 2310-62-64-56 ή αλλιώς μπορείτε να πάτε στο κατάστημα του που βρίσκεται Ανδρέα Παπαδρέου 14 στην Νάπολη. Αν θέλετε δε delivery, μέσω του συστήματος World υπάρχει παράδοση σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Ζαχαροπλαστείο Νικηφόρου Φωτεινή, Βενιζέλου 54. Ένα ζαχαροπλαστείο στο κέντρο της πόλης, το οποίο είναι πασίγνωστο πλέον. Άνοιξε και ο δρόμος εκεί στη Βενιζέλου με την Εγνατία και η πρόσβασή σας είναι πανάνετη. Το ζαχαροπλαστείο Νικηφόρου Φωτεινή είναι αυτό το οποίο εφαρμόζει ένα τρίπτυχο γύρω από την απόλαυσή σας. Το τρίπτυχο είναι γεύση, ποιότητα και απόλαυση. Αφιερωμένο στην κυρία Μιχαηλίδου. Τηλεφωνικά κέντρα Νίκος Παπανικολάου. Νίκος Παπανικολάου, ο οποίος έχει φέρει από την Κίνα τα εκπληκτικά τηλεφωνικά κέντρα για Star. Κωνσταντίνου Καραμαλή 138, τηλέφωνο 2310-33-400. Ματσέλης, ο άνθρωπος γεύση. Αγίου Δημητρίου 138. Ξηρή καρπή. Οτιδήποτε μορφή ψιλογεύσεων μπορείτε να βρείτε, θα τα βρείτε στο Ματσέλη. Πολλά από αυτά έρχονται από νησιά του Ειρηνικού, με αποτέλεσμα η γεύση να είναι συνδυαστικά εξαιρετική, και όλοι γνωρίζετε πλέον ότι ο Ματσέλης έχει δημιουργήσει τη γευστική ματσελοεξάρτηση. Καραγεωργίου Φραγκούρης, λάστιχα αυτοκινήτων πρώτης ποιότητας και πρώτης τεχνικής εξυπηρέτησης. Καφτατζόγλου 30. Ποιος δεν γνωρίζει το κταίο Γκουγκουλιέ, πασίγνωστο σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Το χτέο που βρίσκεται μέσα στα όρια της πόλης Θεσσαλονίκης. Τα φυλάκια μου στο Δημήτρη τον Αχτσής Αστέρας, ο μάγος της κινητής τηλεφωνίας και σε θέματα πωλήσεων και σε θέματα τεχνικής κατασκευής. Και βεβαίως, ποιος δεν θέλει να απολαύσει τη θέα που έχει η Μηχανιώνα και ο Μπαξέτσιφλίκη. Απολαμβάνοντας τη θέα στη Μηχανιώνα, θα πάτε στο Φορόλ να πάρετε το καφέ σας. Φορόλ που βρίσκεται 27 Μαρτίου πλησίως στον ναό της Παναγίας της Μηχανιώνας, όπου υπάρχει ποικιλία σε οτιδήποτε σνακ ή ποτά μπορείτε να φανταστείτε, τσιγάρα, αλλά πασίγνωστος πλέον είναι ο καφές. Στον Μπαξέτσιφλίκη, το γνωστό Μπαξέτσιφλίκη, στο εμπορικό Μπαξέτσιφλίκη, μην ξεχνάτε και εκεί υπάρχει το Φορόλ, απέναντι την παλιά κοινότητα. Και το ένα μέρος και το άλλο είναι εκπληκτικά από απόψεως τουριστικής, με τη φανταστική θέα που έχουν στην όμορφη θάλασσα που περιβάλλει η Θεσσαλονίκη και αυτά τα μέρη. Άρα το Φορόλ στη Μηχανιώνα και το Φορόλ στο Μπαξέτσιφλίκη έχουν δημιουργήσει μια ελκυστική συνήθεια, την οποία εγώ την ονομάζω συνήθεια που έγινε στέκη.
Πάμε σε διαφημισούλες και επιστρέφουμε. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Να καλημερίσω στο σημείο αυτό τον κύριο Ιγνάτιο Καϊτετζίδη, δήμαρχο Πηλέας, Χορτιάτη και Πανοράματος. Καλημέρα κύριε δήμαρχε. Καλημέρα αγαπημένο μου Κωνσταντίνε, σε εσένα και όλους τους πιστούς φίλους ακροατές σου. Τα θερμά μου συγχαρτήρια για την άνετη και υψηλά ποσοστία επανεκλογή σας. Ευχαριστώ πολύ Κώστα, και εγώ θέλω να ευχαριστήσω μέσα την εκπομπή σου τους συμπολίτες μου για την εμπιστοσύνη και την αγάπη τους και την ανανέωση για μια 7η θητεία στον Δήμο Πηλέας Χορτιάτη. Εμείς να μην πούμε τα γνωστά, φυσικά θα συνεχίσουμε σοβαρότητα και πολλή δουλειά να τιμούμε την εντολή τους. Κύριε Δήμαρχε, θέλω να μου πείτε πώς καταφέρνετε να έχετε ένα πρόγραμμα πειθαρχημένο ούτως ώστε αν δεν αντιληφθεί κάτι κάποιος στέλεχος του Δήμου, οποιοδήποτε κάτοικος πάρει ένα τηλέφωνο, σε 2-3 ώρες το πολύ την επομένη γίνεται παρέμβαση από στέλεχος του Δήμου για να δει τη λακκούβα ή να δει τα σκουπίδια ή να δει οτιδήποτε και άμεσα αποκαθίσταται. Και μάλιστα οι μετρήσεις λένε ότι έχετε ίσως τον πιο καθαρό Δήμο στο όνομα Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι είναι μια πεποίθησή μου από την πρώτη στιγμή που εκλέχθηκα δήμαρχος, ότι στα μάτια του κόσμου ο καλός δήμαρχος είναι ταυτισμένος με τον οικοκύρη δήμαρχο. Επέλεξα λοιπόν να δουλέψω με τους συνεργάτες μου και να οργανώσουμε ένα σύστημα για να ελέγχουμε ένα τεράστιο Δήμο. Το ξέρετε κι εσείς καλύτερα από πού εκτείνεται, από τη μια άκρη του νομού μέχρι την άλλη άκρη του νομού. Ακριβώς. Άρα θέλει πολλή δουλειά, θέλει οργάνωση, θέλει ανθρώπους που να ξέρουν ακριβώς τι κάνουν και πού αναφέρονται. Όταν όλα αυτά λειτουργούν μαζί, τότε ναι, πραγματικά έχεις εικόνα σε κάθε περιοχή του Δήμου και τα αιτήματα των Δημοτών μπορεί να τα ικανοποιείς. Αλλιώς μπερδεύεσαι, χάνεσαι και βέβαια γίνεται ένα λαλούμ που δεν βγάζει άκρη. Όταν ενημέρωσα, όταν ενημέρωσα ότι θα σας έχω στην εκπομπή, υπήρξαν διάφορες παρεμβάσεις από πάρα πολύ κόσμο σχετικά με το νόμο 751, ο οποίος είναι εντελώς τριτοκοσμικός σχετικά με τον τρόπο που παρέχεται το ρεύμα της κατοικίας. Ένας νόμος ο οποίος είναι γεμάτος καλώδια, ενώ έπρεπε όλα να είναι κάτω από τη γη κτλ. Με αποτέλεσμα οι διακοπές με το παραμικρό να είναι συνεχείς, αισθητότατες σε χρονικό διάστημα και εκνευριστικές. Ζούμε σε μια περιοχή λοιπόν εκεί η οποία θεωρείται η καλύτερη περιοχή, όπως το πανόραμα θεωρείται η καλύτερη περιοχή, αλλά οι ΔΕΗ και όλοι αυτοί δεν ξέρω τι ρόλο παίζουν και δεν ξέρω αν πρέπει να ασκήσετε μια οδυνηρή πίεση για να μάθουν να κάνουν τη δουλειά τους. Έχω κάνει πάρα πολλές παρεμβάσεις αγαπημένο μου Κώστα. Εκεί το θέμα που δημιουργείται είναι ότι το δίκτυο δεν μπορεί να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της περιοχής και δεν έχει εξυγχρονιστεί. Έχω κάνει προς τη ΔΕΔΙΕ πάρα πολλές προσωπικές παρεμβάσεις εδώ και χρόνια. Έχει γίνει ένα μισό έργο αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί. Το θέμα το έχω πάει και στην Υφυπουργό Ενέργειας, στην κυρία Σδούκου. Ελπίζω ότι θα υπάρξει ανταπόκριση στο επόμενο διάστημα, γιατί πραγματικά δεν είναι μόνο το γεγονός ότι κάθε στιγμή αισθάνεσαι ότι είσαι εκτεθειμένος και ότι μπορεί με την παραμικρή κακοκαιρία και επιδείνωση των καιρικών φαινομένων να σου κοπεί το ρεύμα. Είναι και οι τεράστιες ζημιές που και στο Δήμο μας, στο κτίριο του Δήμου, παθαίνουν ηλεκτρικές συσκευές, υπολογιστές κτλ. Καταλαβαίνετε ότι αυτό ακόμα και στη στιγμιαία διακοπή δημιουργεί βλάβες στις ηλεκτρικές συσκευές. Άρα είναι επίμονες οι προσπάθειές μας. Έχω κάνει παραστάσεις επανειλημμένα. Πρέπει και η ΔΕΗ, η ΔΕΔΙΕ να κάνει το καθήκον της όπως οφείλει για κάθε περιοχή της χώρας μας. Ναι, αλλά ο τρόπος που αναφέρετε τις ενέργειες που κάνατε αποδεικνύουν ότι υπάρχει μια αναισθησία από την πλευρά της ΔΕΔΙΕ, η οποία από τότε που έγινε γεωταχή, ιδιωτική δηλαδή, έχει μειώσει τρομακτικά το προσωπικό της για να μειώσει τα γενικά έξοδα. Και μπορεί να αυτό υπερηφανεύονται μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης που ελέγχονται από τη σημερινή κυβέρνηση και να μας λένε ότι ανακαλύψανε τους θησαυρούς του
του διαστήματος, αλλά τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Ψεύδονται ενηλέστατα και θα αρχίσω και εγώ να κάνω τηλέφωνα εκτός από εσάς. Διότι είναι απαράδεκτο να ζει σε μια περιοχή η οποία είναι γεμάτη καλώδια, τα οποία καλώδια δημιουργούν και τους κινδύνους που δημιουργεί ένα καλώδιο όταν υπάρχει πάνω από το κεφάλι σου. Εδώ πέρα, αν έχετε κάνει του κόσμου σε ενέργειες και αδιαφορούν από τη ΔΔΕ, τότε να με συγχωρήσετε, η διοίκηση της ΔΔΕ είναι για πέταμα. Εγώ μιλάω επιχειρηματικά αυτή τη στιγμή, δεν μιλάω δημοσιογραφικά. Πραγματικά πρέπει οι δημόσιοι οργανισμοί στη χώρα μας, που τώρα έγιναν και ιδιωτικοί, δηλαδή έγιναν ανώνυμες εταιρείες, να επιτελέσουν το καθήκον τους, γιατί είναι μια πληγή, συνολικά το λέω εγώ, για τις κοινωνίες. Τα περισσότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν Δημαρχία, αγαπητέ Κώστα, είναι από αυτούς ακριβώς τους οργανισμούς. Και κάποια στιγμή και το κράτος, η κυβέρνηση, η πολιτεία, θα πρέπει να βάλει χέρι σε αυτούς τους οργανισμούς για να καταλάβουν ότι είναι υποχρεωμένοι να υπηρετούν τις τοπικές κοινωνίες και όχι να τις καταστρέφουν. Αυτά που περιγράφεται γίνονται σε όλους τους οργανισμούς. Για να μην περιγράψω την καταστροφή στους δρόμους, στις αποκαταστάσεις, είμαστε ένα συνεχές εργοτάξιο, όλοι οι Δήμοι της χώρας, με ευθύνη των οργανισμών. Το τι τσαπατσουλιά υπάρχει, το τι κακοπαρέμβαση, το τι υλικά μας τα πετάνε στα ρέματα δεξιά και αριστερά, το τι αποκαταστάσεις που είναι της κακιάς ώρας και αναγκαζόμαστε να κάνουμε μπαλώματα από όλους τους οργανισμούς, δεν ξεχωρίζω κανέναν, είναι μια καθημερινότητα για μας. Πολλές φορές έχω ευχηθεί να ήμουν δήμαρχος μιας χώρας που θα ήταν σοβαρή, αλλά δυστυχώς η πατρίδα μας δεν είναι σοβαρή. Κύριε Δήμαρχε. Και καλό και από την εκπομπή σας στους εκπροσώπους των οργανισμών αυτών να γίνουν σοβαροί, διότι δεν μπορεί να συνεχίσουν να πληρώνουν οι κοινωνίες τις δικές τους αμαρτίες. Κύριε Δήμαρχε, συμβαίνει το εξής. Αυτή η αδιαφορά, η αδιαφορία που λέτε, οφείλεται στη μετριότητα όλων αυτών που κάνουν κουμάντο σε αυτούς τους οργανισμούς. Όταν τα πράγματα λέμε το όνομά τους. Κατά καιρούς, επειδή η εκπομπή θεωρείται πλανητική, έτσι έχει ονομαστεί, σε θέματα που μεταδίδουν σε όλο τον κόσμο, με έχουν πάρει διάφοροι που ασχολούνται με την πολιτική Έλληνες, περισσότερα από την Αυστραλία, όπου υπάρχουν και δήμαρχοι Έλληνες στην Αυστραλία, και από άλλες χώρες, και μου λένε ότι και εκεί σκάβουν δρόμους και εκεί βάζουν αυτά που βάζουν κάτω από τους δρόμους σχετικά με το νερό, με το ρεύμα, με τα συστήματα τα οποία. Με το φυσικό αέριο. Ακριβώς και τα λοιπά. Αλλά όταν σκάβεται κάτι, από πίσω ακολουθεί η κατασκευή. Εδώ σκάβουν ένα αυλάκι και πάνε και το κάνουν ένα μπάλωμα. Ο δρόμος πρέπει να είναι όπως ήταν. Και μέσα στην προσφορά που κάνουν όταν παίρνουν το έργο, πρέπει να περιλαμβάνεται και το κοστολόγιο του δρόμου να γίνει όπως ήταν. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Υπάρχει εδώ η 17 Νοέμβρη που την ξέρετε, η οποία γίνεται σε 4 δόσεις. Γιατί ήρθε ο κορονοϊός. Κορονοϊός δεν υπήρξε, κύριε Δήμαρχε, για το μετρό. Γιατί στο μετρό, ανά πάσα στιγμή, να αυξάνουν τα κονδύλια και τα κοστολόγια, προσθέτοντας χρήματα παραπάνω, επειδή τα γενικά έξοδα ανεβαίνουν, και εδώ στη 17 Νοέμβρη, που έπρεπε να τελειώσει σε 15 μέρες, ο εργολάβος το κάνει με δόσεις, γιατί πέσανε οι τιμές των υλικών. Συμφώνησε να πάρει σε μια αλφα τιμή πριν από χρόνια τη δουλειά, με αποτέλεσμα σήμερα πάλι να είναι κομμένος ο δρόμος και δεν μπορούμε να τον περάσουμε. Να σας πω, πάντως είναι ένας φαύλος κύκλος αυτό το θέμα με τους δημόσιους διαγωνισμούς. Ναι, αλλά κατέχεται και μια θέση επικεφαλής ενός αριθμού δήμων. Υπάρχει και ο πρόεδρος των Δήμων της Ελλάδος, ο οποίος είναι σε Δήμο Θεσσαλονίκης, διμενεμένη. Όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι ένα ισχυρό μέσο για να τα εκμεταλλευτείτε, ξεφωνίζοντας επισήμως με δηλώσεις όλους αυτούς που αδιαφορούν? Έχουμε κάνει πάρα πολλά, αγαπητέ μου Κώστα, και πολύ περισσότερα και από αυτά που φαντάζεστε, αλλά εμείς δεν νομοθετούμε, νομοθετεί η πολιτεία, δυστυχώς, και είναι διαχρονικό το πρόβλημα. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ασίδωτα μπορούν να παρεμβαίνουν στους δρόμους, να καταστρέφουν, να παίρνουν τα ίδια τα υλικά της εξκαφής και να τα ξαναβάζουν μέσα. Μπράβο στο σας. Λάκκο και τα μπαζόν. Δηλαδή αυτά τα πράγματα στο εξωτερικό, αυτός ο εργολάβος που το έκανε, δεν θα έπαιρνε ποτέ κανένα έργο στο εξωτερικό. Είναι και ποινικό αδίκημα αυτό. Γιατί μπορεί να δημιουργήσει ατύχημα. Βεβαίως. Και σίγουρα αυτός ο εργολάβος θα έμπαινε σε μια μαύρη λίστα και δεν θα ξανά έπαιρνε ποτέ άλλο έργο στη ζωή του. Στην Ελλάδα, για να δείτε τη διαφορά μας, παίρνουν και ξαναπαίρνουν τα έργα οι ίδιοι και οι ίδιοι, αυτοί που σας περιγράφω. Καταλάβετε, δείτε τη μία πλευρά και δείτε και την άλλη πλευρά. Είναι ακριβώς αντίθετες. Τότε λοιπόν, τι τα έχουμε τα Υπουργεία, κύριε Δήμαρχε? Έχουμε πει επανειλημμένως να γίνει μια μαύρη λίστα εργολάβων, να υπάρχει ένας αντικειμενικός φορέας πιστοποίησης αναπεριφέρεια
με εξειδικευμένους μηχανικούς που έχουν σχέση με τα ασφαλτικά και με εξειδικευμένα όργανα μέτρησης, οι οποίοι θα πιστοποιούν το καλό ή το κακό έχει στις αποκαταστάσεις στον δρόμο. Δεν έγινε ποτέ και τίποτα. Και μια μαύρη λίστα εργολάβων που αυτοί που θα τα κάνουν, πραγματικά θα τους σταματάει η δουλειά, ξαφνικά θα μένουν χωρίς εργασία, για να μάθουν κάποια στιγμή ότι πρέπει να σέβονται και τους συμπολίτες τους και τους δρόμους των πόλεων. Ωραία. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ωραία, για αυτά που είπατε στην αρχή, οι ανανεώσεις των υλικών και των έργων, δεν μπορεί δίκτυα, είτε είναι της ΔΕΗ, είτε είναι άλλων οργανισμών, να είναι 50 και 70 χρόνια ίδιες υποδομές και να μην έχουν βάλει οι οργανισμοί αυτοί ένα ευρώ για να ανανεώσουν και να εξυγχρονίσουν τα δίκτυά τους. Κύριε Δήμαρχε, εγώ υπηρετούσα... Τελειώνω. Η τεχνολογία τρέχει. Αυτό να καταλάβουν όλοι, ότι η τεχνολογία τρέχει και προσφέρει λύσεις. Δεν μπορούμε το 2024 να το αντιμετωπίζουμε με τεχνολογία και υλικά του 1970 και του 1980. Τόσο απλό είναι το θέμα. Κύριε Δήμαρχε, εγώ υπηρετούσα στη Σμύρνη, στο ΝΑΤΟ. Ναι. Εάν βλέπατε τη Σμύρνη από οδικά δίκτυα, δεν υπήρχε ένα καλώδιο στον αέρα. Υπηρετούσα πριν από πάρα πολλά χρόνια, δεν υπηρετούσα χθες. Εάν βλέπετε τα οδικά δίκτυα, γιατί και εκεί κάναν έργα, οι δρόμοι όλοι ήταν σαν σοκολάτα. Έτσι τους λέγανε. Και από την άλλη πλευρά, θέλω να μου πείτε το εξής. Μιλάμε για περιφέρεια. Τι θα πει περιφέρεια? Περιφέρεια θα πει μια ισχυρή μονάδα διοίκησης, η οποία ελέγχει ένα μεγάλο μέρος της πατρίδας μας. Τι κάνει λοιπόν η περιφέρεια? Ποια είναι η δύναμη της περιφέρειας? Ποιο είναι το κύριο της περιφέρειας? Πότε ακούστηκε διαμαρτυρία από μια περιφέρεια? Επομένως δικαιώνομαι εγώ που λέω ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ενημερώνουν μόνο για οτιδήποτε παίρνουν εντολές, γιατί κανένα δεν έχουμε ακούσει μέχρι σήμερα να αναφέρει όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία συζητάμε αυτή τη στιγμή. Τα λέμε, κύριε Παπαζαφύριο, και η αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού τα λέει συνεχώς, γιατί τα λουζόμαστε. Εγώ θέλω να μιλάω απλά, να με καταλαβαίνει ο ακροατής σας. Τα λουζόμαστε κάθε μέρα. Εμείς αντιμετωπίζουμε τη λακκούβα στο δρόμο. Εμείς πρέπει να πάμε να την αποκαταστήσουμε. Ακριβώς. Για να μην πάθει ζημιά ο συμπολίτης μας. Εμείς αντιμετωπίσουμε τα μπάζα που τα πήρε ο οργανισμός και πήγε τα πέταξε στο παρακείμενο ρεύμα ή τα ογκώδη που τα πετάνε δεξιά και αριστερά. Εμείς τα αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα και εμείς έχουμε τα αντανακλαστικά για να τα επικοινωνήσουμε και να φωνάζουμε. Αλλά ξέρετε, κάποιος πρέπει να σε ακούει σε αυτή τη χώρα. Δεν ακούνε. Αυτό είναι το πρόβλημα της χώρας. Σωστότατο. Δεν ακούει. Σωστότατο. Άρα, καταλαβαίνετε ότι αυτό ή αδιαφορούν, να το πούμε στην πραγματικότητα. Αδιαφορούν. Ή αδιαφορούν ή εξυπηρετούν σκοπιμότητες. Εντάξει. Εδώ λέει ο Δός Ποσειδώνος που οδηγεί σε Σκλαβενίτη και στα υπόλοιπα καταστήματα εκεί γύρω είναι πολύ επικίνδυνος. Κάτι και έχουν κάνει πολλές φορές καταγγελίες κτλ. Τι είναι αυτό? Αυτή είναι μια οδός βέβαια η οποία είναι εκτός σχεδίου, άλλα από τα παράδοξα της Ελλάδας. Αλλά και ότι είναι εκτός σχεδίου, ποιος είναι υπεύθυνος? Υπεύθυνοι είναι ένα σωρό οργανισμοί από τον οργανισμό αριθμητικό. Δεν είναι κράτος αυτό, κύριε Δήμαρχε. Μέχρι το Υπουργείο Υποδομών. Αλλά θα σας πω να πω το συγκεκριμένο θέμα. Εμείς έχουμε ένα μεγάλο πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων, το ξέρετε, που πάει μέχρι το καλοκαίρι του 2024. Μέσα στο σχεδιασμό μας αυτό δουλεύεται το πρόγραμμα. Είναι και η οδός Ποσειδώνος, η οποία θα ασφαλτοστρωθεί το επόμενο διάστημα μέχρι το καλοκαίρι. Άρα αυτοί οι άνθρωποι που έχουν δίκιο θα δουν ότι αποκαθίστηκε. Ωραία. Για λίγο να σας πω ένα θέμα το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το άφησα τελευταίο, γιατί ήρθαν πάρα πολλά μηνύματα. Όλη τη βδομάδα μου σπάσαν τα τηλέφωνα, μου στείλαν και χαρτιά. Σχετικά με το ειδικό δημοτικό σχολείο Θεσσαλονίκης, οι γονείς και τα παιδιά, το οποίο έχει σχέση με αυτισμό, εδώ και 15 χρόνια στεχάζεται μέσα σε ένα εν ενεργεία επικίνδυνο εργοστασιακό χώρο και πρόκειται να κλείσει τα μέσα Φεβρουαρίου. Είναι αυτό το κτίριο που είχε κατεδαφιστεί ορισμένα κομμάτια τότε με... Όχι. Αυτό είναι ένα νοικιασμένο κτίριο που νοικιάστηκε το 2008. Δεν υπήρχαν καν... Ο Δήμος το νοικιάζει. Ο Δήμος. Όχι. Δεν υπήρχε καν ο ενιαίος Δήμος Πηλαίας Χορτιάρη. Ήταν Δήμος Πηλαίας τότε. Ναι. Το 2008 η τότε νομαρχία πήγε και νοικιάσε ένα κτίριο σε περιοχή του Δήμου μας, στην Πηλαία, σε βιοτεχνικό χώρο παρακαλώ, για να εγκαταστήσει αυτό το ειδικό σχολείο. Αυτό το σχολείο λειτουργούσε από τότε μέχρι και το 22, όταν έγινε για πρώτη φορά έκθεση για την καταλληλότητα ημί του χώρου και κρίθηκε ομόφωνα, επαναλαμβάνω, ακατάλληλο.
Από το 2022 κάναμε 3 συνεχόμενους διαγωνισμούς για να νοικιάσουμε χώρο κατάλληλο για τα παιδάκια αυτά που έχουν δίκιο και τα παιδιά φυσικά και οι γονείς τους για το θέμα. Αλλά και οι 3 διαγωνισμοί βγήκαν άγονοι. Γιατί, υπήρξε, για ποιο λόγο? Δεν υπήρξε ενδιαφέρον από κανέναν να έρθει να πλειοδοτήσει για να φύγουμε από αυτόν τον χώρο και να πάμε κάπου αλλού. Εν όψη αυτού εδώ και εν όψη του γεγονότος ότι ο χώρος έχει κριθεί ακατάλληλος με σφραγίδες και υπογραφές, κανένας δήμαρχος δεν μπορεί να υποχρεωθεί και κανένα δημοτικό συμβούλιο να στεγάζει παιδιά, γονείς και εκπαιδευτικούς σε ένα κτίριο ακατάλληλο και επικίνδυνο. Άρα εγώ έγκαιρα ενημέρωσα εδώ και 6 μήνες περίπου τον Υπουργό και όλη την ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας ότι θα κλείσω το κτίριο, θα το κλείσω, δεν μπορώ να το λειτουργώ σε παράνομο και ότι θα πρέπει αυτοί να με ρυμνήσουν να βρουν λύση για το πρόβλημα που οι ίδιοι δημιούργησαν, το ίδιο το Υπουργείο και η τότε νομαρχία, το δημιούργησε, δεν το δημιούργησε ο Δήμος και καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να με ρυμνήσουν όλοι. Ο κύριος Κόψης που είναι ο περιφερειακός διευθυντής εκπαίδευσης έχει βρει εναλλακτικές λύσεις και έχει κινητοποιήσει και δημάρχους που έχουν άδεια κτίρια για να μπορέσουν να στεγάσουν. Το Υπουργείο τι κάνει? Το Υπουργείο ενεργεί μέσω της περιφερειακής. Ναι, ενεργεί, ενεργεί, γιατί εδώ μιλάτε πριν 6 μήνες. Αν δηλαδή αυτή η Ελλάδα λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο, δικαιολογημένα είμαστε μια ψευδεπίγραφη χώρα από απόψη ανάπτυξης, διότι από απόψη ανάπτυξης, σύμφωνα με εμένα, είμαστε ένα μηδέν. 6 μήνες. Δηλαδή, αν ήταν επιχείρηση, θα είχε κλείσει. Γιατί ο επιχειρηματίας θα το έκανε σε 6 ώρες? Πάντως, με αφορμή τη δική μας, θεωρώ αποφασιστική παρέμβαση να διαμηνήσουμε σε όλους ότι εμείς δεν θα ανεχθούμε τη λειτουργία ενός ακατάλληλου σχολείου. Νομίζω ότι και εσείς το ίδιο θα λέγατε. Γιατί δεν το κάνετε άμεσα? Άμεσα κάνετε το, πέστε το, αύριο κλείνει. Κοιτάξτε λίγο, ήθελα να δώσω το χρόνο πρώτον να ολοκληρωθεί και ο τρίτος διαγωνισμός που ολοκληρώθηκε και αυτός και είναι άγωνος, και δεύτερον να δώσουμε και ένα μικρό χρόνο και στην εκπαίδευση να βρει τις εναλλακτικές λύσεις. Νομίζω ότι ήταν λογικό. Από εκεί και πέρα κανένας δεν θα με υποχρεώσει, ούτε εμένα ούτε τον Δήμο μου, να ανεχόμαστε τη λειτουργία ενός σχολείου σε κτίριο που έχει κριθεί, επαναλαμβάνω, ακατάλληλο. Δεν είναι μόνο ακατάλληλο, κύριε Δήμαρχε, είναι και ένας εξευτελισμός, μία ασέβεια, μία εκτός λογικής μορφή παιδείας σε παιδιά τα οποία έχουν προβλήματα. Και επειδή ξέρω ποιος είναι ο Καϊτετζίδης, ευγενικός μεν, συγκαταβατικός δε, αλλά όταν χρειαστεί κόβει αυτό που πρέπει να κόψει, έχω την εντύπωση ότι αύριο πρέπει να χτυπήσετε το μαχαίρι στο τραπέζι. Μα νομίζω το έκανα. Αν δείτε τα μηνύματα, μα το κάνατε, αλλά δεν βλέπουμε να υπάρχει συνέχεια. Ένα λεπτό λίγο. Εγώ έχω τελεσίγραφο 19 Φεβρουαρίου. Σας δίνω την ημερομηνία. 19 Φεβρουαρίου το σχολείο αυτό με απόφασή μου θα το κλείσω. Το Υπουργείο, τι λέει το Υπουργείο? Το Υπουργείο το ξέρει από τον Οκτώβριο με έγγραφο. Άρα οφείλει να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Ποιος είναι ο αρμόδιος του Υπουργείου να τον πάρω εγώ τηλέφωνο αύριο? Θα μου δώσει το τηλέφωνο το αύριο. Μα υπάρχουν από τον Υπουργό, τον κύριο Πιερακάκη μέχρι. Ο κύριος Πιερακάκης, αυτός ο εγκέφαλος, ο οποίος μας έφερε, την υπογραφή μέσω διαδικτύου, μέσω κόβ. Κυρία Μακρύ και όλοι οι άλλοι. Εν πάση περιπτώσει, εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα ονόματα. Εμένα με ενδιαφέρει ότι το σχολείο αυτό που είναι ακατάλληλο και επικίνδυνο δεν μπορεί να λειτουργεί. Κύριε Δήμαρχε, ξέρετε την εμπειρία μου και ξέρετε γιατί εκφράζομαι έτσι. Εγώ δεν είμαι χθεσινός. Και το ξέρετε πολύ καλά. Ουσίες θέλουμε. Το ότι κάνεις θεώρηση υπογραφής μέσω του GOV, αλλά εξακολουθείς να κάνεις θεώρηση υπογραφής μέσω του γραφείου που έχετε εκεί στο τέτοιο, το μαγαζί, εκεί πάνω στο πανόραμα. Μέσω του ΚΕΠ. Ναι. Το οποίο έπρεπε και αυτό να καταργηθεί. Έπρεπε όλοι να έχουμε ένα κωδικό που βάζοντας την υπογραφή και τον κωδικό από κάτω, η υπογραφή να είναι έγκυρη. Και επειδή ξέρω ότι συμφωνείτε με αυτά, γιατί έχετε προοδευτική τάση στο θέμα που κάνετε τη δουλειά σας, ακόμα και στο θέμα του προσωπικού το οποίο σας λατρεύει και δεν έχει υποχρέωση να σας λατρεύει, δείχνει ότι κάνετε τη δουλειά σας ποικιλόμορφα. Γι' αυτό πρέπει να λάβετε μια στρατιωτικά σκληρή θέση με το θέμα αυτό. Δεν πρέπει να περιμένουμε 19 του μηνός για να το κλείσουμε, ενώ θα μπορούσατε να κάνετε μια σκληρότατη πίεση ή μια δήλωση στον τύπο σχετικά με την αδιαφορία που δείχνει το Υπουργείο Παιδείας όταν τους είπατε ότι την ημερομηνία την ΤΑΕ θα το κλείσετε και δεν το λογαριάζουν, δεν τους ενδιαφέρει. Κοιτάξτε λίγο, εγώ δεν θα κάνω κριτική στο τι κάνει το Υπουργείο Παιδείας. Εγώ θα πω τι κάνει ο Δήμος. Και ο Δήμος την κάνω εγώ την κριτική. Την κάνω εγώ την κριτική. Και ακούγεται την κριτική αυτή. Καλά κάνετε, γιατί είστε δημοσιογράφος, καλά κάνετε να κάνετε κριτική. Εγώ διεμήνυσα προς όλους ότι 19 του μηνός
το σχολείο θα κλείσω, γιατί είμαι κακός ή γιατί είμαι ανάλγητος, αλλά γιατί δεν μπορεί να δέχομαι παιδιά και εκπαιδευτικούς να λειτουργούν σε ένα σχολείο που έχει κριθεί ακατάλληλο. Από ανθρώπινης πλευράς. Βεβαίως. Ενώ ο Πιερακάκης το βλέπω από υπηρεσιακής πλευράς, γι' αυτό είχε καθυστερεί. Ναι, δεν ξέρω. Πάντως έχουμε κάνει προτάσεις εδώ και χρόνια να τρέξει ένα ειδικό πρόγραμμα, γιατί ξέρετε, με την ευκαιρία αυτού του σχολείου θα σας αποκαλύψω ότι τα μαύρα χάλια είναι τα σχολεία της ειδικής εκπαίδευσης των παιδιών με αναπήρεια, έτσι, για να ξέρουμε. Όλα τα σχολεία σχεδόν που στεγάζουν παιδιά με αναπηρία είναι το κακό χάλι, από επικίνδυνα έως ακατάλληλα. Κύριε Δήμαρχε, αν έρθετε εδώ και δείτε τα μηνύματα που έρχονται για τη θετικότητα της δουλειάς που κάνετε, θα βάλετε τα κλάματα. Δεν μ' αρέσει να τα λέω αυτά τα πράγματα. Γιατί ο κόσμος ξέρει πολύ καλά τι κάνετε και δεν είναι ανόητος ο κόσμος όταν γνωρίζει ότι για αυτά τα οποία αναφέρουμε αυτή τη στιγμή φταίει το Υπουργείο Παιδείας. Σε ένα κράτος το οποίο έχει μια γελία μορφή λειτουργίας, που έπρεπε να είναι υπεύθυνος ο Δήμος, μια που είναι στο Δήμο, ή τουλάχιστον η περιφέρεια. Τι την κάναμε την περιφέρεια, για να τη βλέπουμε. Πάντως, Κώστα, να πω κάτι, θα έπρεπε το Υπουργείο εδώ και χρόνια να έχει κάνει ένα ειδικό πρόγραμμα για σχολεία που θα εξυπηρετούσαν ακριβώς τα αμαία, να τα χρηματοδοτούσε, οι Δήμοι να προσέφεραν οικόπεδα και τα σχολεία αυτά να στεγάζουν στους Δήμους. Θα σας πω ότι ο Δήμος μας, για να το πληροφορηθούν και οι ακροατές, γιατί κάποιοι δεν έχουν ενημέρωση, στεγάζει 23, γράψτε τον αριθμό, 23 υπερτοπικά σχολεία, 23, που δεν αφορούν παιδιά του Δήμου μας, αφορούν παιδιά από όλη το νομό Θεσσαλονίκης. Τα περισσότερα από αυτά είναι σχολεία με παιδιών με αναπηρία. Ακριβώς. Πληρώνουμε ενίκεια, πληρώνουμε καθαρίστριες, πληρώνουμε συντηρήσεις, πληρώνουμε θέρμανση και λειτουργικά. Το κράτος μας έχει γυρίσει την πλάτη, δεν πληρώνει τίποτα. Και υπάρχουν άλλοι δήμοι που στεγάζουν από 0 μέχρι 1 σχολείο. Ωραία, επειδή εντάξει, λίγο... κάποια κατανομή θα πρέπει να γίνει κιόλας. Επειδή έτσι, έχει μαζευτεί πρέπει... λίγο, δεν έχουμε χρόνο, για πέστε μου λίγο. Η Θέρμη, ο νόμος 751 και άλλες περιοχές σηκώνουν σπίτια τύπου μεζονέτες με συγκεκριμένο ύψος. Στην Πηλαία, ενώ υπάρχει ανοικοδόμηση και κάποτε χτιζόταν μόνο με μεζονέτες με συγκεκριμένο ύψος, τώρα βλέπουμε τετραώρεφες οικοδομές με πέμπτο εξώστη, σοφίτα, άσχημα κτίρια, που χαλάνε την ομορφιά των σπιτιών που διακρίνουν την Πηλαία. Άλλοι δήμοι δεν αφήνουν οικοδομές. Η Πηλαία γιατί αφήνει να σηκώνονται? Αυτό είναι το ένα. Προφανώς αυτός που το λέει δεν έχει καμία ενημέρωση. Έχει γίνει εξαντλητική κουβέντα στα δημοτικά συμβούλια. Υπάρχει νόμος για όλη τη χώρα τώρα, δεν ξέρω ποιος ακροατής το λέει. Το τηλέφωνο μου είναι στη διάθεση του 2310-347-038 να του πάω και τις αποφάσεις και τις παραστάσεις και την προσφυγή μας στα δικαστήρια. Αυτός είναι όμως για όλη τη χώρα, δεν έχει σχέση ούτε με την Πηλαία, γιατί ο κύριος ή η κυρία αυτή αναφέρονται προφανώς στα Κωνσταντινοπολίτικα, αλλά αυτό υπάρχει για όλη τη χώρα. Έχουν συνηθίσει στο χαμηλό υψόμετρο φαίνεται. Αλλά το θέμα του είναι νόμιμα αυτά τα πράγματα, έτσι. Έχει κριθεί ότι είναι νόμο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν προσφυγές. Υπάρχει νόμος, δεν είπα ότι είναι νόμο. Ναι, υπάρχει νόμος ναι. Για αυτά. Από εκεί και πέρα υπάρχουν προσφυγές κατοίκων και ανθρώπων στα δικαστήρια. Θα κρυφθούν από τα δικαστήρια. Ναι. Δεν είναι πάντως κάτι το οποίο δεν προβλέπεται σε νόμο. Προβλέπεται σε νόμο. Αν ο νόμος αυτός είναι αντισυνταγματικός ή παράνομος, είναι άλλο θέμα. Και μια τελευταία ερώτηση. Γιατί ο κύριος Καϊτεζίδης, κύριε κύριοι, άμα θέλω να έρθετε τώρα από εδώ να δείτε τα μηνύματα. Ευχαριστώ τους καλούς φίλους. Ήρθε μήνυμα για τους εργαζομένους του Δήμου που είναι με συμβάσεις που λήγουν τον επόμενο μήνα. Τι θα κάνει ο Δήμαρχος? Για ποιες από όλες τις συμβάσεις μιλάμε, γιατί έχουμε πολλούς. Δεν ξέρω. Μια που υπάρχει υπάρχουν λέει... υπάλληλοι τον COVID, υπάρχουν υπάλληλοι που προσλήφθηκαν από το COVID. Είμαστε στα δικαστήρια, ο Δήμος σταθερά τους υποστηρίζει. Υπάρχουν τα οχτάμινα που είναι του ΟΑΕΔ. Αυτά είναι προγράμματα τα οποία λήγουν, εκεί δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δηλαδή ο ΑΕΔ πρέπει να τα ανανεώσει. Βεβαίως, ναι, ο ΑΕΔ. Ναι. Άλλο αυτό πάλι. Και επίσης υπάρχουν και τα προγράμματα πάλι του ΟΑΕΔ, και αυτό είναι ένα εξωφρενικό, αξίζει τον κόπο να ασχοληθείτε με αυτό. Υπάρχουν προγράμματα που λέγονται πλησίων συνταξιοδότησης. Αφορούν τους ανθρώπους από 55 χρονών και παραπάνω μέχρι 67 για να βγουν στη σύνταξη. Ακούστε δηλαδή το παράδοξο το ελληνικό. Παλιά τα προγράμματα αυτά που είναι του ΟΑΕΔ οδηγούσαν τον άνθρωπο στη σύνταξη. Έμπαινε στο Δήμο, έκανε τα χρόνια εκείνα, πλησίωσε συνταξιοδότης και έπαιρνε σύνταξη. Αυτό ήταν το σωστό. Τώρα είναι ένα διετές πρόγραμμα το οποίο σταματάει πριν βγει στη σύνταξη
και αναγκάζεται να ξαναγίνει άνευ. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, υπάρχουν, επειδή τελειώνουμε, ήρθανε μηνύματα για τα φρεάτια. Γιατί δεν έρχεται η Άθνα τα σηκώσει και να έρθει σε ευθεία γραμμή με το δρόμο με αποτέλεσμα τα φρεάτια να είναι λακκούβες. Όχι, όχι. Αυτό είναι ευθύνη του εργολάβου. Αν είναι δημοτικός δρόμος, είναι ευθύνη και του Δήμου. Τους καινούργιους δρόμους, λέει. Αν είναι για δρόμους που ασφαλτοστρώνει ο Δήμος, εγώ θέλω να αναλαμβάνω την ευθύνη. Είναι ευθύνη δική μας και του εργολάβου. Κάντε έναν έλεγχο. Κάνουμε ελέγχους. Έχουμε στείλει. Έχουμε κάποιους δρόμους που πράγματι δεν πήγε έγκαιρα ο εργολάβος να τα ανασηκώσει. Το έχουμε στείλει και έγγραφο. Πιστεύω ότι θα γίνει. Αλλά αν ο κύριος ή η κυρία θέλουν να σε επικοινωνήσουν με το γραφείο μου, δίνοντάς μου τον δρόμο για να επιμείνουμε και έγινε. Για τον δρόμο να το τακτοποιήσουμε. Okay. Είναι Δήμαρχε. Δική μας ευθύνη πάντως. Αφήσαμε πάρα πολλές εκκρεμότητες που δεν ρωτήθηκαν, διότι είπαμε πολλά, πάρα πολλά. Έχετε απόλυτη αποδοχή από τις τοποθετήσεις σας και από την εκλογή σας και συγχαρητήρια λέγεται το μεγάλο ποσοστό που πήρατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρώτη μετεκλογική συζήτηση που κάναμε. Από εδώ και πέρα θα τα λέμε συχνά. Θα τα λέμε, έχουμε 5 χρόνια μπροστά μας. Εγώ ευχαριστώ γιατί για μια ακόμη φορά κάναμε μια πολύ ενδιαφέρουσα και ουσιαστική κουβέντα. Είμαι πάντα στη διάθεσή σας και των φίλων ακροατών. Θα είναι χαρά μου να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε, να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, να πάμε στην κυρία Μαρίνα Μπίκου με την ιδιαίτερη εκτυφλωτική γοητεία για να μας πει το δελτίο ειδήσεων. Και συνεχεία διαφημισούλες και επανερχόμεθα. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Έτσι και κάτσω και αρχίζω να διαβάζω τα μηνύματα. Πρέπει να κάτσω μέχρι αύριο το πρωί εδώ πέρα. Αλλά το θέμα δεν είναι να στέλνετε μηνύματα. Το θέμα είναι να ενεργείτε διαφορετικά όταν υπάρχουν οι εκλογές. Με τα μηνύματα, τι θα πει μηνύματα. Τα μηνύματα είναι και χωρίς ονομασία, ανώνυμα. Στο σημείο αυτό να καλημερίσω το γνωστό ιστορικό ή μάλλον δημοσιογράφο ιστορικό και δημιουργό ωραιότατων λαϊκών τραγουδιών, τον κύριο Κώστα Μαρδά. Καλημέρα. Μέρα. Ένα CD έχω γράψει, Πατρίδα Δανεισμένη, Μητσιάς Νικολόπουλος, Μιχάλης Τερζή. Ναι, αλλά είναι κάτσε καλά αυτό το CD. Και τώρα ετοιμάζω άλλα 6 τραγούδια με τον κορυφαίο Λάκη Χαλκιά σε μελωδίες του μεγάλου Τάκη Σούκα. Βρίσκονται στο στάδιο της ετοιμασίας ή είναι έτοιμα? Ναι, στο στάδιο της ενορχίστρωσης βεβαίως και θα τα κάνουμε εκπομπή, γιατί δεν υπάρχει δισκογραφική εταιρεία όπως παλιά που να ενδιαφέρεται για το ελληνικό ποιητικό ή πολιτικό κοινωνικό τραγούδι. Μόλις θα ετοιμάσεις μια εκπομπή θα τα παίξουμε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Τι ευχαριστώ πολύ? Αντί να κάτσουμε μισή ώρα όπως καθόμαστε κάθε φορά, κάτσουμε μία ώρα γιατί δεν είναι να βάλουμε τα τραγούδια. Ωραία. Θα μιλάμε κιόλας. Βεβαίως, δεν υπάρχει βεβαίως. Περίπτωση γιατί το πατρίδα αυτό όπως το είπες στο προηγούμενο είναι εκπληκτικό. Πατρίδα Δανεισμένη είναι τραγούδια κατά του Δούνου του, κατά των τοκογλύφων. Ναι, αλλά υπάρχουν ακόμα αυτοί. Βέβαια, εδώ για να ξεπληρώσουμε τα δανεικά πόσο θα θέλουμε ακόμα 30-40 χρόνια. Γιατί η Νέα Δημοκρατία... Υποθηκευμένη περιουσία του δημοσίου για 100 χρόνια. Να ένας ακόμα που το λέει. Να ακόμα που το λέει ένας. Δεν μου λέτε για ποιο λόγο τη λέξη μνημόνιο την ξεχάσανε. Ενώ όταν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ η Νέα Δημοκρατία συνέχεια μνημόνια μιλούσε. Εντάξει, υποτίθεται ότι έχουμε φύγει από το μνημόνιο. Δεν έχουμε φύγει από το μνημόνιο. Ισχύουν οι περισσότεροι μνημονιακοί νόμοι. Δεν φύγαμε από το μνημόνιο. Δύο φορές το μήνα έχουμε έλεγχο. Ναι, ναι. Δύο φορές το χρόνο. Το μήνα. Δύο φορές το χρόνο. Το χρόνο, έτσι. Νομίζω. Ναι, ναι. Αλλά και μετά από το 2018 που έλεγε ο Τσίπρας ότι φύγαμε από το μνημόνιο, φύγαμε γιατί εφαρμόσαμε τα σκληρά απάνθρωπα μέτρα. Και τότε κάθε 3 μήνες ήταν υπό έλεγχο η ελληνική οικονομία. Μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά τότε με την εφαρμογή των απάνθρωπων μέτρων. Αυτοί που μας τα βάλανε θέλανε να εφαρμόζονται κιόλας. Μπορούσαμε να μην χρεοκοπήσουμε τη χώρα με τον υπερδανισμό τον αλόγιστο, με τον λαϊκισμό και με τις ανεύθυνες υπογραφές που έβγαλαν οι Υπουργοί Οικονομικών σε δάνεια που φαινόταν δεν μπορεί να ξεπληρώσει η Ελλάδα. Τώρα η χώρα που χρωστάει 405 δισεκατομμύρια. Που σήμερα έχει αυξηθεί το χρέος, αλλά δεν μας τα λένε γιατί δεν περιλαμβάνονται τα 50 δισεκατομμύρια που δώσαν τότε με τον κορονοϊό με χαμηλό επιτόκιο. Γιατί δεν μας λένε πού είναι τα χρέη και δεν μας λένε πού είναι η αγορά και γιατί δεν μας λένε διάφορα πράγματα και μας λένε μόνο ότι οι ξένοι γράφουν ότι η οικονομία μας πάει καλά. Πώς πάει μια οικονομία καλά όταν δίνουν 80 εκατομμύρια στους γεωργούς, που άμα τα διαιρέσουμε για τον αριθμό των γεωργών, δεν είναι ούτε ένα πακέτο τσιγάρα στον καθένα, ναι, και βγαίνει ο Βορύδης και με σκληρό ύφος και λέει αυτά είναι, και όταν έρθει η ώρα.
το Σεπτέμβριο δηλαδή, και επανεξετάσουμε την οικονομία, τότε θα τα δούμε αν μπορούμε να δώσουμε κι άλλα. Με ύφος και λίγο καρδιναλίων. Ποιος ο Βορύδης? Να πω καταρχάς ότι ο λόγος του χρέους προς το ΕΕΠ έχει μειωθεί από το 200 που ήταν πρόπερση, 100, τώρα είναι γύρω στο 160-167. Ναι, αλλά όταν μπήκαμε στο μνημόνιο. Όταν μπήκαμε στο μνημόνιο ήταν λίγο πάνω από το 100. Ναι, τότε όμως η Ελλάδα παρήγαγε, που λένε, ελλείμματα. Ενώ τώρα με τον περιορισμό των δαπανών υπάρχει μια ισορροπία και το πλεόνασμα είναι παραγωγικό και όχι δανειακό. Το θέμα είναι ότι χρωστάμε 405 δισεκατομμύρια. Βεβαίως χρωστάμε, και υπάρχει και το δημόσιο χρέος, υπάρχει και το ιδιωτικό χρέος. Οι τράπεζες που πήραν 55 δισεκατομμύρια, γιατί δεν μπορούν να τα δώσουν πίσω, αλλά θα δώσουν περίπου 5,5? Γιατί αυτή είναι η αξία των μεταχών τους. Να σπάσει αυτό το trust των συστημικών τραπεζών που έχουν συνεννοηθεί και δίνουν χαμηλά επιτόκια στον καταθέτη, ενώ πανύψηλα όταν πας να δανειστείς καταναλωτικά ή επιχειρηματικά, και να υποχρεωθούν και να χρεωθούν νομικά ώστε να μπουν στον ανταγωνισμό. Δεν είναι δυνατόν να χρεώνουν αυτές τις μεγάλες προμήθειες επειδή κάνουν κάποιες συναλλαγές που δεν τους κοστίζει ουσιαστικά τίποτα. Γιατί δεν κλείνουν φυλακή? Μια εταιρεία πρέπει να έχει το κόστος αυτών των συναλλαγών. Γιατί δεν κλείνουν φυλακή? Γιατί δεν κλείνουν φυλακή? Η εταιρεία εννοώ, η τράπεζα. Ναι, γιατί δεν κλείνουν φυλακή μερικούς διοικητές των τραπεζών εκείνων που κατέστρεψε το τραπεζικό σύστημα και έκανε 4 φορές ανακεφαλαιοποίηση, δηλαδή φαλήρισαν οι τράπεζες με ευθύνη των διοικητών της εποχής, οι οποίοι πήραν το ακαταδίωκτο με αποτέλεσμα να μην καταδιώκονται από την νομοθεσία, το οποίο το πήρε πίσω τώρα ο κ. Φλωρίδης πριν μερικές μέρες. Μέχρι τότε δηλαδή οργιάσανε, εγκληματίσανε 4 ανακεφαλαιοποίησεις, 55 δισεκατομμύρια δανεικά από το κράτος για να ζήσουν, από τον ελληνικό λαό, όχι από το κράτος. Και τώρα λένε μπορούμε να δώσουμε μόνο το 5,5, γιατί ο αριθμός των μετοχών που πήρατε επί την αξία των μετοχών που έχουν σήμερα είναι μόνο 5,5 δις. Έτσι λειτουργεί αυτό το κράτος. Ένας πρώην διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας της Αμερικής, πάω στην Αμερική, ο Μπερνάνκη, είπε απέναντι στο κίνημα Occupied Wall Street, που είναι ένα κίνημα οργής εναντίον των τραπεζιτών, λέει, μεταξύ μας, λέει, κάναμε λάθος που δεν κλείσαμε μερικούς τραπεζίτες στη φυλακή. Έτσι, για να συνετιστούν οι άλλοι. Και εγώ, ερχόμενος τώρα στην Ελλάδα, λέω, έπρεπε στο σύνταγμα που αναθεώρησε ο ΣΥΡΙΖΑ να μπει ένα άρθρο, αλλά και τώρα μπορεί να γίνει μετά από την παρέλευση πενταετίας από την αναθεώρηση, να μπει ένα άρθρο που να χρεώνει τον εκάστοτε Υπουργό Οικονομικών ότι έχει ποινική και αστική ευθύνη εάν υπογράφει δανειακές συμβάσεις που δεν μπορεί η Ελλάδα να ξεπληρώσει το χρέος. Κοίταξε κύριε Μαρδά, επειδή όποτε μιλάμε εδώ σε χαρακτηρίζουν και μέχρι πρίτανη σε είπανε, διότι λες τα πράγματα, είπες τώρα ένα απλό πράγμα, ότι μετά 5 χρόνια μπορεί να γίνει αυτό το οποίο είπατε προηγουμένως. Γιατί δεν το γράφει καμία εφημερίδα αυτό το πράγμα, για το ξέρει και ο λαός? Δεν αναδεικνύονται αυτά. Γιατί δεν τι αναδεικνύεται, να μας λένε για τον Μπάμπη από το Μεσολόγιο επί 30 λεπτά κάθε μέρα? Και τώρα το ξεχάσαμε τον Μπάμπη. Τώρα το ξεχάσαν τον Μπάμπη. Τώρα έχουμε τον Πολυχρονόπουλο. Γιατί δεν το αναδεικνύει ένας πολιτικός αρχηγός? Γιατί θέλουν όλοι να έχουν ουσιαστικά ποινική αμνηστία. Μήπως θέλετε να τους χαρακτηρίσω ως πολιτικούς αρχηγούς? Ένας σοβαρός πολιτικός σε μια σοβαρή χώρα με ένα σοβαρό λαό. Γιατί ο λαός είναι αυτός που αποδέχεται. Είναι αυτό που λένε, παίζουμε ποιο κάνεις παρέα, που ποιος είσαι. Θα έβλεπε το Κασελάκι να ανεβαίνει στο τρακτέρ και να μας θυμίζει τον Τζίπρα? Τι ήθελε να παραστήσει ο Κασελάκι στο τρακτέρ? Αυτή η εικόνα παραπέμπει στον κύριο Τσίπρα, ο οποίος τι έκανε μετά? Τα ίδια είχε κάνει. Από εχθρός του μνημονίου έγινε δούλος του. Θαυμαστής. Δηλαδή μα τι μεγαλύτερη ιδεολογική μεταστροφή, μην πω καμιά άλλη λέξη. Και θαυματίσεις Μέρκελ έγινε συγχρόνως. Και θαυματίσεις Μέρκελ. Ναι, από το go back Miss Madame Merkel στο αγαπημένη μου θεία, σε ευχαριστώ που με έσωσες. Και που θα καταργήσουμε λοιπόν τον Έμφυα, ο Έμφυα παραμένει και ληστεύει τις τσέπες του ελληνικού λαού. Μα θυμάμαι Φεβρουάριο του 2015, ραδιοφωνική εκπομπή και υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ, από τα πρώτα ονόματα τώρα που στηρίζουν τον Κασελάκη, κάλεσε από το ραδιόφωνο τους Έλληνες να μην πληρώνουν ένφια. Ραδιοφωνική, δηλαδή ακριβώς, κατάργηση αυτού του φόρου. Μιλάμε για ένα φόρο που ήταν ύψους 3 δισεκατομμυρίων ευρώ το χρόνο. Τώρα είναι 2.200. Το χρόνο περίπου. Τώρα είναι 2.200. Ναι, γιατί υπάρχει μια μείωση, νομίζω, επί Μητσοτάκη, και έχουν μειωθεί αυτοί οι φόροι. Και μια λοιπόν που έχουμε δημοκρατία, κοινοβουλευτική δημοκρατία, που δεν είναι δημοκρατία, εγώ επιμένω, ας πούμε ότι είναι δημοκρατία.
Υπό ποια λογική φορολογούν τα σπίτια του Κοσμάκη όταν λέμε ότι την περιουσία την αγοράζεις, πληρώνεις το φόρο σου και έχεις την ιδιοκτησία σου? Τι έχουμε πληρώσει μέχρι σήμερα, γιατί τα χρόνια περνάνε. Όταν ο Τσίπρας έγινε πρωθυπουργός με μια υπόσχεση η οποία ήταν θα καταργήσω άμεσα τον έμφυα και δεν κατήργησε τίποτε και παρόλα αυτά στη δεύτερη τετραετία μπορεί να μην εξελέγει αλλά είχε πάρει 31%. Αυτή είναι, δηλαδή η περίπτωση του ΣΥΡΙΖΑ Τσίπρα είναι ίσως μοναδική περίπτωση παγκοσμίως στην αριστερά, ειδικά μια τέτοια μεταστροφή ολίγων ωρών. Και αυτό έγινε ημέρα Τρίτη, αν θυμάμαι καλά, 13 Ιουλίου του 2015, όταν βγήκε από τη Σύνοδο Κορυφής και μας είπε ότι συμφώνησε στο καινούργιο μνημόνιο. Αλλά στην πορεία του προεκλογικού αγώνα ουδέποτε ανέπτυξε τι σημαίνει αυτό το μνημόνιο, ότι θα μειωνόταν κι άλλο. Μισθοί, συντάξεις, επιδόματα και αυξήθηκαν 29 φόροι. Ακριβώς. Και, και παράλληλα προς την Ευρώπη αυτά και παράλληλα προς την Αμερική για να πάω στα εξωτερικά και αμυντικά έδωσε τρεις νέες βάσεις χωρίς νόμο. Ακριβώς. Βάση στο Στεφανοβίκιο, στο Βόλο, ελικοπτέρων αμερικανικών, βάση υπτάμενων αεροσκαφών, συγγνώμη, ραντάρ και drones στη Λάρισα, και βάση καθαρός αντιρωσική στην Αλεξανδρόπολη. Επαναλαμβάνω, χωρίς νόμο. Μετά ο Μητσοτάκης πέρασε αυτές τις βάσεις πλην της Λάρισας στη νέα τροποποιημένη συμφωνία. Τις έκανε επίσημες. Συμφωνία. Μάλιστα. Δεν μου λες Κώστα, υπάρχουν κάτι drones κυκλοφορούν στην Ελλάδα πληροφορίες ότι μπορούμε να κατασκευάσουμε drones τα οποία είναι άριστα από τις τεχνολογίες και καλύτερα από οτιδήποτε κυκλοφορεί. Για ποιο λόγο αυτές τις πληροφορίες δεν αναλύονται περαιτέρω και για ποιο λόγο δεν προχωράμε σε αυτή την κατασκευή με αποτέλεσμα ακόμα και τα σπίρτα που έχουμε για να ανάψουμε το τσιγάρο είναι εισαγωγής? Οι προσπάθειες για drones ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 80. Σταμάτησαν όμως για άγνωστους λόγους. Να πω ότι είναι η γνωστή γραφειοκρατική και εθνική μας αμεριμνησία ή να πω ότι μπήκαν τα ξένα συμφέροντα και ανέστειλαν αυτές τις προσπάθειες. Τώρα τελευταία αρχίζει πάλι μια προσπάθεια με το πανεπιστήμια, με πανεπιστήμια, με τεχνικούς της αεροπορίας μας και σε συνεργασία με την Ελληνική Αεροαμυντική Βιομηχανία, την ΕΑΒ, για να γίνουν και drones και ειδικά προχωρούν επίσης και με ιδιωτική εταιρεία αντι-drone συστήματα. Αλλά είμαστε πολύ πίσω. Η Ελλάδα έχει 20 drones, τα οποία είναι και αυτά νοικιασμένα τα περισσότερα από το Ισραήλ, και η Τουρκία έχει 200 μπαϊρακτάρ τα οποία κατασκευάζεται, τα οποία είναι σχετικά φθηνά. Και πολύ αποδοτικά. Σκεφτείτε δηλαδή ότι ένα F-16 έχει γύρω στα 40-50 εκατομμύρια, ένα F-35 με την τελευταία συμφωνία, τα F-35, ενώ πρόπερση η εταιρεία είχε ενημερώσει ότι ένα γυμνό χωρίς όπλα, δηλαδή F-35, κοστίζει 75 εκατομμύρια, τώρα με αυτή τη συμφωνία των 8,6 δις, έχει πάει 215 εκατομμύρια το καθένα. Από το στόμα μου το πήρες αυτό το πράγμα. Πώς θα δεχόμαστε? Και ένα Bayraktar, άντε να κοστίζει από ό,τι λένε γύρω στα μισό εκατομμύριο. Δηλαδή καταλαβαίνετε τι ανισορροπία εις βάρος μας υπάρχει παρά τα θρυλούμενα. Μπορεί να έχουμε σε λίγο και τα 24 Rafale και να υπάρχει μια υπεροχή, αλλά γενικά ως αεροπορικό όπλο είμαστε πίσω. Η Τουρκία έχει 275 μαχητικά. Εμείς έχουμε 235. Ναι, αλλά έκανε μία φρεγάτα. Έκανε τρία αντιτορπιλικά και μία φρεγάτα καινούρια προχθές. Βγήκαν. Βεβαίως. Και τα κατασκευάζει σε δικά της ναυπηγεία, κρατικά και ιδιωτικά. Εμείς σταματήσαμε αυτή την αυτήγηση. Ακόμα και τα F-35 που θα πάρουμε δεν θα έχουμε συμπαραγωγή. Ενώ η Τουρκία για τα F-16 που πήρε έχει συμπαραγωγή, δηλαδή τα κατασκευάζει σε εργοστάσιο στην Τουρκία. Έχει πείρα, γιατί από το 1987 που πρωτομπήκε στο πρόγραμμα των F-16, το αεροσκοστάσιο της έχει συμπαραγωγή 200 αεροσκαφών F-16. Μάλιστα. Άρα οι Τούρκοι θα απορροφήσουν αυτά τα κονδύλια, θα βγουν πιο μπροστά, διότι θα έχουν πιο γρήγορα τις παραγγελίες. Ενώ εμείς, η Αμερική θα μας καθυστερεί με τα F-35. Θα παίρνουμε τον ένα χρόνο 5, μετά 4, μετά 3, μετά 5. Και βέβαια αυτό το κάνουν οι Αμερικάνοι προγραμματισμένα, γιατί θέλουν να υπάρχει μια σχετική ισορροπία μεταξύ των δύο χωρών, γιατί εδώ μας βλέπουν ως χώρο. Δεν αναγνωρίζουν συμφωνημένα σύνορα στο Αιγαίο. Συμφωνώ απόλυτα. Είμαστε δύο χώρες στο ΝΑΤΟ,
που εμείς έχουμε συμφωνήσει ότι υπαγόμεθα υπό την προστασία των ΗΠΑ και... όσον αφορά τους εχθρούς του ΝΑΤΟ, που είναι η Ρωσία και το Ισλαμικό κράτος και η Κίνα. Και τα F-35, η λειτουργία των F-35, λέει, θα μπορεί να ελέγχεται από το εργοστάσιο παραγωγής η λειτουργία του. Δηλαδή, αν πατήσουν δύο-τρία κουμπιά, θα σταματήσει να λειτουργεί το F-35. Το έχω επιβεβαιώσει με τρεις τεράρχους εν αποστρατεία, οι οποίοι είναι αρμόδιοι, έχουν διαχειριστεί θέματα αεράμινα στο ΝΑΤΟ, είναι ειδικοί στα λογισμικά. Τον τελικό κωδικό των F-35 θα τον έχει το μητρικό εργοστάσιο. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, το Πεντάγωνο. Πώς γίνεται αυτό? Με ειδικό τεχνικό τρόπο. Όταν θα απογειώνονται, θα μπορούν να παρακολουθείτε η δραστηριότητά τους από ραντάρ στο Αμερικανικό Πεντάγωνο. Για ποιο λόγο να παρακολουθείτε? Επαναλαμβάνω, αυτά μου τα είπαν επιλέξει κορυφαίοι ανώτατοι. Συμφωνώ, για ποιο λόγο, τότε τι να τα κάνουμε? Για ποιο λόγο? Για να αποτρέψουν τυχόν επίθεση της Ελλάδας στην Τουρκία. Μας τα δίνουν κυρίως στα πλαίσια του ΝΑΤΟ εναντίον της Ρωσίας. Και βεβαίως να αμυνθούμε στο Αιγαίο. Αλλά σου λέει μέχρι εκεί. Για τα F-16 υπάρχει τρόπος να αποτρέψουν επίθεση των Τούρκων εις βάρος Ελλάδος? Τα F-16 δεν ελέγχονται από το εργοστάσιο. Δεν ελέγχονται τα F-16 με αυτόν τον τρόπο που είπα. Αλλά μπορεί να ελεγχθούν μέσω των ανταλλακτικών. Τι είχε πει ο Συρίγος πριν μερικούς μήνες? Καλύτερα, λέει, να πάρει τα F-16 η Τουρκία για να μπορεί η Αμερική να τους ελέγχει μέσω των ανταλλακτικών. Μα αν ελέγχει η Αμερική την Τουρκία, ελέγχει και εμάς μέσω των ανταλλακτικών. Και μια που ανέφερε στο Συρίγο, εγώ θα προτιμούσα ο Συρίγος να μιλάει από λιγότερο έως καθόλου, γιατί αυτά τα οποία λέει είναι εξόχως ενοχλητικά για τα αυτιά των Ελλήνων, όσοι λίγοι παρακολουθούν την εκπομπή. Αυτό που είπε, ότι είναι παρακειμένη κατά 97% η συνθήκη της Λοζάνης, ήταν άστοχη δήλωση. Άστοχη, διότι, προδοτική διότι... δήλωση ήταν. Όχι, δεν θα πω αυτή τη λέξη. Αλλά, εσύ πάντα κομψώσεις. Είναι σαν να ανοίγει ένα θέμα. Να το άνοιξε το συνθήκης. Θέμα. Το άνοιξε, αλλά, το γράψαν οι τουρκικές εφημερίδες. Προσέξτε όμως. ο Ερντογάν τώρα δεν θέλει καυγά με την Ελλάδα. Δεν εκμεταλλεύτηκε αυτή τη δήλωση Συρίγου. Και έγραψε ένα σχόλιο στο Facebook που θα το επαναλάβω, παρότι είναι αγαπητός και βαθύς γνώστης ο κύριος Συρίγος, αλλά κάνει και λάθη. Κάνει λάθη και αναλυτικά. Λοιπόν, δεν το αξιοποίησε ο Ερντογάν, γιατί θέλει να μείνει πιστός στη διακήρυξη λοιπόν των Αθηνών. Και λέω, μερικές φορές ο εχθρός είναι πιο μυαλωμένος από εμάς. Ωραίο. Εντάξει. Για λίγο πες μου, ξεχάσαμε την Ουκρανία κατά κάποιο τρόπο, είναι απλή είδηση πλέον στα μέσα. Ξεχάσαμε και τη Γάζα που έχουν καιρό να την αναφέρουν τα τηλεοπτικά δελτία, τα οποία μας κάνουν πλήση του εγκεφάλου με θέματα τα οποία τα διαλέγουν περισσότερο για να μην ασχολούμεθα μετά, αλλά όπως με τον Μπάμπη από το Μεσολόγγι 7 μέρες, με την Πισμπυρίγκου 7 μήνες, τώρα με τον Πολυχρονόπουλο τον έχουν στην πάντα για να ασχοληθούν από αύριο, και βγάλαμε τώρα τους Χούθη, τους αντάρτες, τους οποίους παρουσιάζουν λες και είναι κανένας ισχυρός κίνδυνος θάνατος. Με αποτέλεσμα αρχίζουν τα προβλήματα με τη μεταφορά των προϊόντων, να αλλάξουν τα δρομολόγια, και εκτός από όλα τα άλλα κοστολόγια τα οποία ανέβηκαν στα ύψη, θα έχουμε πρόσθετη αύξηση κοστολογίων λόγω της αύξησης των μεταφορικών. Επειδή τα μίλια τα οποία θα κάνουμε στη θάλασσα θα είναι πάρα πολύ περισσότερα από αυτά που κάνανε μέσω των γνωστών δρομολογίων που είχαν σήμερα οι διάφοροι στόλοι. Τι με λιγενέστε με τους Χούθη? Να πω καταρχάς για την Ουκρανία που αναφέρθηκα. Ναι, στοιχεία του Αμερικανικού Πενταγώνου. 120.000 νεκροί Ουκρανοί στρατιώτες και 315.000 νεκροί Ρώσοι στρατιώτες. Έτσι. Πάμε παρακάτω για τους Χούθη. Ουδεμία χώρα, καμία δύναμη δεν μπορεί να εμποδίσει την διέλευση των εμπορικών, γενικά των πλοίων. Η Ελλάδα είναι μια ναυτική δύναμη και πρέπει να πιστεύει στην κυριαρχία και στην ελευθερία των θαλασσών. Η Χούτη είναι ένα επαναστατικό κίνημα με τρομοκρατική δράση παράλληλα. Υπάρχει ένας εμφύλιος πόλεμος εδώ και 10-15 χρόνια. Κέρδισαν την κατά κάποιο τρόπο δυτικότροπη κυβέρνηση και ελέγχουν το μεγαλύτερο μέρος της Ιεμένης. Σανά είναι η πρωτεύουσα. Αυτοί λοιπόν χρηματοδοτούνται από το Ιράν και είναι στο μπλοκ εναντίον του Ισραήλ. Χούτι στην Ιεμένη, Χεσμολάχ στον Λίβανο, Χαμάς στη Γάζα. Δεν μπορεί να επιτρέψει μια δυτική χώρα όπως είναι η Ελλάδα και όπως ηγέτητα δύναμη της Δύσης είναι η Αμερική, δεν μπορεί να επιτρέψει βομβαρδισμούς πλοίων που έστω που είναι Ισραηλινούς συμφερόντες. Συμφωνώ απόλυτα.
Αλλά, έτσι, δεν μπορεί να το επιτρέψει. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό για να γίνει στρατιωτική δράση στον κόσμο πρέπει να πάρει απόφαση το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Είναι το άρθρο 40 και μετά. Λοιπόν, δεν μπορεί να λέει ότι εμείς έχουμε βάλει στόχο τα αμερικανικά και βρετανικά πλοία και όλα τα πλοία τα οποία ή τα έχει νοικιάσει η εταιρεία του Ισραήλ ή πιάνουν το λιμάνι Αιλάτ στην κόλπο της Άκαμπα. Λοιπόν, χρειάζεται ένα στόπ. Καλό είναι αυτές οι πολεμικές δραστηριότητες να είναι υπό το καπέλο του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Έχει πάρει μια απόφαση. Μα το Ισραήλ δολοφονεί κόσμο και δεν δίνει σημασία στον ΟΗΕ. Το Ισραήλ συνεχίζει τη γενοκτονία. Δολοφονεί κόσμο. Στα ίσια. 27.000 είναι οι νεκροί. Άντε να είναι 6, 7, 8.000 οι μαχητές. Όλοι οι άλλοι είναι άμαχος πληθυσμός, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι. Και έχει μεταφερθεί 1 εκατομμύριο από τη Βόρεια Γάζα στη νότια περιοχή, στην πόλη Ράφα. Το 80% των κατοικιών στην πόλη της Γάζας βορείως δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Είναι ακατοίκητη πια η περιοχή σύμφωνα με πρόσφατα στοιχεία του ΟΗΕ. Πείνα, δίψα, αρρώστιες, επιδημίες, θάνατος. Ποιος φταίει για όλα αυτά τα πράγματα? Ένα, όπως είπε ο Γκουτιέρες, ναι, που αποδεικνύεται τολμηρός τελικά ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ. Άλλο, ναι, η Γάζα είναι ένα νεκροταφείο παιδιών. Άλλο να το λέμε όμως και άλλο να επιβάλλουμε σε απόψεις. Δεν μου λες υπό ποια λογική λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι όλοι αυτοί έχουν δίκιο? Βομβαρδίζουν οι Χούθοι, κάνει η Χεσμολάκ. Για ποιο λόγο να μην είναι η Παλαιστίνη σε έναν εξάρτητο κράτος που πληθυσμιακά είναι περισσότεροι από τους Εβραίους? Γιατί να μην έχουν οι Κούρδοι έναν εξάρτητο κράτος? Γιατί να μην έχουν στην Ιεμένη μια δημοκρατική ηρεμία? Γιατί τι γυρεύουν οι Αμερικάνοι εκεί κάτω μονίμως και κάπου είναι και από αυτούς ξεκινάνε τα πάντα? Τι γυρεύουν οι Ρώσοι παρακεί? Όλα αυτά τα πράγματα είναι δημιουργημένα κατά αυτόν τον τρόπο για να υπάρχουν αυτές οι πολεμικές εκδηλώσεις που υπάρχουν. Αν υπήρχαν τα κράτη και η ανεξαρτησία του Κοσμάχη, τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Εδώ έχουν δημιουργήσει μια δουλεία στην περιοχή, την οποία την εκμεταλλεύονται. Και όπου πέφτει σφαίρα είναι πρώτοι οι Αμερικάνοι. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Η Αμερική είναι παρούσα σε μια περιοχή που έχει απόσταση 11.000 χιλιόμετρα. Και να μας παρατήσουν στην ησυχία μας αρκετά. Λοιπόν, έχει υποκαταστήσει ουσιαστικά το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και ενώ είναι ηγέτητα δύναμη του δυτικού κόσμου, της Δύσης, στην οποία Δύση πιστεύουμε. Ναι, τα 50 δισεκατομμύρια οι Ευρωπαίοι τα δώσανε στους Ουκρανούς. Ναι, ναι. Με τον τρόπο που θέλει να ελέγξει όλη την περιοχή από το Αφγανιστάν μέχρι τη Λιβύη και μέχρι την Δυτική Αφρική, με τον τρόπο αυτό θα πω τα λόγια του Ομπάμα. Είπε ο Ομπάμα, με αυτό λέει τον τρόπο, βομβαρδίζοντας οι Αμερικοί, λες και αυτός ήταν εκτός της Αμερικής. Πάντως είπε, η Αμερική παράγει περισσότερους τρομοκράτες από ό,τι σκοτώνει. Ακριβώς. Και πολύ σωστά αυτή το είπε. Αυτή η περιοχή τα τελευταία 20 χρόνια έχει δημιουργήσει πάνω από 1 εκατομμύριο νεκρούς από την Αραβική Άνοιξη μέχρι πριν τον πόλεμο εναντίον του Αφγανιστάν ως αντίπιμα στην τρομοκρατική ενέργεια της 10 Σεπτεμβρίου. Τι έγινε, 20 χρόνια οι Αμερικανοί σκότωσαν 270.000 τρομοκράτες, επαναστάτες, Ταλιμπάν, αμάχους, γυναικόπαιδα στο Αφγανιστάν. Και τελικά τι έγινε, αποχώρησαν ταπεινωτικά και επανέφεραν τους Ταλιμπάν. Μόνο τελετή παράδοσης και παραλαβής δεν έγινε. Και από την άλλη πλευρά ο Ομπάμα, μια που τα είπε αυτά τα πράγματα, δεν εξήγησε σε κανένα γι' αυτό για ποιο λόγο μετέφερε εκατοντάδες χιλιάδες αμερικάνικες βιομηχανίες στην Κίνα, με αποτέλεσμα σήμερα η Κίνα να γίνει ο βασιλέας της παραγωγής ακόμα και σε υπερσύγχρονα ηλεκτρονικά προϊόντα. Και να τρέμει η Αμερική, μην θυμώσει η Κίνα, έχει κλείσει τα εργοστάσια που υπάρχουν εκεί πέρα. Αυτά και αυτά δεν λέει κανείς απολύτως τίποτα. Διαμαρτύρεται η Αμερική, η Αμερικανική ηγεσία, γιατί ανέβηκε οικονομικά η Κίνα και απειλεί. Αυτή την ανεβάσανε. Ακριβώς. Δηλαδή μετά το 2000 τα αμερικανικά εργοστάσια έκλεισαν παρακαλώ από την Αμερική και μεταφέρθηκαν οι εταιρείες στην Κίνα. Δεν έχουν φθηνό κοστολόγιο. Υπήρχαν φθηνά εργατικά χέρια. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτός ο απελευθερισμός είχε αποτέλεσμα 2 εκατομμύρια ανέργους λόγω αυτών των μεταφορών στην Κίνα, των εργοστασίων. Έχω την εντύπωση, Κώστα, ότι η αμερικάνικη εξωτερική πολιτική είναι πλέον εδώ και μερικά χρόνια αποτυχημένη. Έχω την εντύπωση ότι ο Τραμπ μισείται από πάρα πολλούς εκεί γιατί σκέφτεται επιχειρηματικά. Επειδή και είμαι και εγώ επιχειρηματίας και τον αντιλαμβάνομαι, και όταν σκέφτεσαι επιχειρηματικά, πάντα αποφεύγεις τους πολέμους και τις σειράξεις, γιατί
με σεισμικές δονήσεις στην πολιτική διακυβέρνηση του πλανήτη, δεν μπορείς να έχεις επιτυχημένη οικονομική πολιτική. Και γι' αυτό δεν, επί Τραμπ δεν άνοιξε καμία μύτη. Και αυτό τους ενοχλεί όλους. Επί Τραμπ ξεκίνησαν οι συνομιλίες της Αμερικής στο Κατάρ με τους Ταλιμπάν. Ακριβώς. Για να αποχωρήσει ο Αμερικανικός στρατός που έγινε επί Biden, όπως είπα προηγουμένως. Έτσι, μπράβο, Κώστα. Έτσι, μπράβο. Επί Τραμπ ξεκίνησαν οι συνομιλίες και επετέφθηκαν συνομιλίες Ισραήλ, Σαουδικής Αραβίας και των χωρών του κόλπου, οι συμφωνίες του Αβραάμ, δηλαδή για να τα βρούνε επιτέλους Άραβες και Ισραηλινοί. Επί Τραμπ η Ουκρανία ήταν κολέγιο. Συνομιλίες με τον Κιμ Ον Γιούνγκ, τον Βορειοκορεάτη, για να αποφευθεί πυρηνικός ανταγωνισμός και πυρηνικός πόλεμος. Ακριβώς. Με επίκεντρο την Κορέα. Λοιπόν, επί Τραμπ, θα το πω ξανά, μπήκαν το Δεκέμβριο του 2020 και οι Ρώσοι στην Τουρκία. Τα είχαν καλά οι γαμπροί, αλλά από ένα σημείο και πέρα ο Τραμπ και ο Πομπέο εφήρμοσαν τους αμερικανικούς νόμους. Λοιπόν, και του ρίξαν αυτό το εμπάρχο του Ερντογάν, το οποίο τώρα παρακάμπτει ουσιαστικά ο Μπάιντεν, δίνοντάς του τα F-16. Ο οποίος δεν ξέρουμε τι ρόλο παίζει. Να δούμε τι όροι θα είναι, γιατί εγώ πιστεύω ότι θα είναι ένα ευχολόγιο και όχι δεσμευτική όρη για να τα πάρει τα F-16. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Χαιρετισμούς. Επίσης. Θα τα ξαναπούμε συντομότατα, γιατί έχεις αποκτήσει ειδική δημοφιλία στη Βόρεια Ελλάδα. Ευχαριστώ. Και μάλιστα υπάρχουν πολλοί που λένε ότι γνωρίζεις άπτεστα τα ελληνικά, άκου που καταντήσαμε. Προσπαθώ. Το άπτεστα μ' άρεσε. Ωραία. Εγώ προσπαθώ να μαθαίνω συνεχώς. Έχω την αντίληψη ότι παραμένω μαθητής. Τα τραγούδια πότε τα βάλουμε να παίξουν? Σε πόσο καιρό υπολογίζεις? Πιστεύω σε 3 μήνες. Ωραία. Γιατί είναι μια χρονοβόρος διαδικασία. Το ξέρω. Και θα συνεννοηθούμε. Και ευχαριστώ θερμά. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε διαφημισούρες και επιστρέφουμε. Και μάλιστα ήρθε ένα μήνυμα εδώ το οποίο λέει: γνωρίζετε αν μπορούν να πληρωθούν με δόσεις στα τέλη κυκλοφορίας. Επίσημη ερώτηση κτλ. Μπορείτε να πληρώσετε τα τέλη κυκλοφορίας σε 11 δόσεις. Να πάτε δηλαδή στην τράπεζα και αν έχετε κάρτα, να τα πληρώσετε σε 11 δόσεις και μάλιστα θα έχετε και την έκπτωση, διότι είναι σαν να πληρώνετε μετρητά. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Πρέπει να καταλάβετε ένα πράγμα, ότι τα μηνύματα είναι η εξωτερήκευση των σκέψεων σας. Η οικοδόμηση όμως των σκέψεων σας είναι το ψηφοδέλτιο. Είναι οι συγκεντρώσεις. Τι σχέση έχουν οι συγκεντρώσεις των αγροτών στην Ελλάδα με αυτά που γίνανε στις Βρυξέλλες? Κανονική επανάσταση. Αυτό θα πει αγροτιά. Διεκδικείτε, θα επαναστατήσετε. Οι επαναστάσεις δεν είναι με όπλα και με κανόνια και με πυροβόλα. Οι επαναστάσεις είναι και με έντονες διαμαρτυρίες. Που θα το κάνουμε δηλαδή. Και δεν είναι ουζάκια το βράδυ, όπως η Θέρμη ήταν γεμάτο και τα λοιπά με ουζάκια και αυτά. Έχουμε όμως τον κατάλληλο άνθρωπο να τα συζητήσουμε. Την άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχω τον κύριο Κυριλίδη, περιφερειακό σύμβουλο, επικεφαλής της παράταξης Μακεδονία Μπροστά. Καλημέρα κύριε Κυριλίδη, τι μου κάνετε? Καλημέρα κύριε Παζαφυρίου. Είμαι πολύ καλά, αλλά συνεχίζω να μην βλέπω καμία αλλαγή στον έρημο τόπο. Συζητούσαμε προηγουμένως με τον κύριο Μαρδά, τον περίφημο δημοσιογράφο, και μας είπε εξαιρετικός σε πόσα σημεία της περιοχής και του πλανήτη υπάρχουν επαναστάσεις και αντάρτες και αντάρτικες ομάδες κτλ. Σε τελευταία ανάλυση και στην Ελλάδα υπήρχαν οι αντάρτες επί Χίτλερ, όταν μας είχαν καταλάβει. Επομένως, αυτός που είναι αντάρτης όταν δεν έχει πατρίδα και είναι κατηλημένη πατρίδα του από διάφορους άλλους, χαρακτηρίζεται αντάρτης και επαναστατεί. Δεν πάβει όμως να είναι πατριώτης και να έχει την εθνικότητα του κράτους το οποίο ζει. Δηλαδή, έχει μπερδευτεί τόσο πολύ το πράγμα, που θεωρούμε φυσιολογικό να σφάζονται οι Παλαιστίνοι,
Δεν γίνεται σωστή περιγραφή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πλέον είναι επιχειρήσεις και τους ενδιαφέρει η οικονομισιά και όχι η σωστή ενημέρωση του κόσμου. Γίνεται μια αρρωστημένη πλήση του κεφάλου. Και να ξεφύγουμε λίγο από τα εξωτερικά και να πάμε στα εσωτερικά, μια που είστε και περιφερειακός σύμβουλος. Και θέλω να με πληροφορήσει κάποιος επιτέλους τι ρόλο παίζει η περιφέρεια, τι ρόλο παίζει το ένα και το άλλο. Όταν ακούσαμε τον Δήμαρχο Πανοράμας προηγουμένως να μας λέει για θέματα τα οποία θα αποφασίζει το Υπουργείο, θα αποφασίζει το Υπουργείο και θα αποφασίζει το Υπουργείο. Σαν το σχολείο αυτό των αυτιστικών παιδιών, το οποίο είναι ένα σαράβαλο κτίριο, έτοιμο να καταρρεύσει και θα αποφασίζει το Υπουργείο. Τι δουλειά έχει το Υπουργείο? Τότε τι κάναμε την περιφέρεια? Για να έχουμε διάφορες θέσεις υψηλές και να πληρώνονται ορισμένοι και να λέμε ότι έχουμε δημοκρατία? Αυτή είναι η δημοκρατία της πλάκας. Τι δουλειά έχει το Υπουργείο, το οποίο σε 17 μέρες ακόμα να αποφασίσει τι θα γίνει με το σχολείο των αυτιστικών παιδιών? Κύριε Παζαφερίου, εδώ θα σας αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο πρέπει να το γνωρίζει ο κόσμος για να κατανοήσει και τη λειτουργία του Περιφερειακού Συμβουλίου. Όταν λοιπόν ένας Περιφερειακός Σύμβουλος... Στο οποίο ανήκετε εσείς τώρα. Φυσικά. Όταν σε ένα Περιφερειακό Συμβούλιο μέσα δεν μπορείς να κάνεις μία εισήγηση 3-4 λεπτών, μάλιστα λέγοντας ότι ανήκεις στην αντιπολίτευση, άρα δεν έχεις χρόνο και τα ψηφίσματα περνάνε με τόσο γρήγορους ρυθμούς που δεν μπορεί να υπάρξει τοποθέτηση, τότε το εργαλείο της περιφέρειας ή των Δήμων φαίνεται να είναι ένα εργαλείο σαν ένα παιχνίδι στο οποίο μπαίνουμε, ψηφίζουμε, γιατί έχουμε το θεσμικό ρόλο μας, και από εκεί και πέρα δεν γίνεται τίποτα. Έρχονται όλα έτοιμα. Παρ' όλα αυτά, εγώ οφείλω να πω ότι η δική μου παράταξη καταφέρνει να φέρνει θέματα σε ειδικές συνεδριάσεις, κάτι που θα συμβεί τέλη Φλεβάρη. Θα έρθει μια ειδική συνεδρίαση για τις ηλεκτροδοτήσεις, μια για την Τάφρο 66 που δεν έχει επιληθεί για τα αντιπλημμυρικά, και μια που θα αφορά αποζημιώσεις που σχετίζεται με τις πλημμύρες στην Αλμοπία. Και θα πρέπει να απαντηθούν επίσημα, γιατί οι αντιπεριφερειάρχες και οι διάφοροι θεσμικοί που αυτή τη στιγμή κατέχουν εξουσία έχουν καταλήξει στον προφορικό διάλογο, στις προφορικές απαντήσεις. Δηλαδή υπήρχε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που μας έλεγε ο κύριος Τζαμτζής, ο κύριος αντιπεριφερειάρχης Πέλλας, ότι κοιτάξτε να δείτε, θα δώσουμε 20 εκατομμύρια ευρώ για να διορθωθεί η Τάφρος 66. Θέλουμε επίσημες απαντήσεις και αυτό θα πράξουμε στα επόμενα περιφερειακά συμβούλια. Δηλαδή είπε θα δώσει 20 εκατομμύρια ευρώ χωρίς να αιτιολογήσει πώς θα εγκριθούν, πού θα βρεθούν, ποιο είναι το κοστολόγιο, δεν έγινε καμία ανάλυση? Γι' αυτόν τον λόγο και εμείς θα το ρωτήσουμε τι μελετητική οριμότητα υπάρχει, από ποιο ταμείο θα εκταμιευτούν αυτά τα χρήματα, αλλά το πιο βασικό είναι ο προϋπολογισμός. Δηλαδή η Επιτροπή Οικονομικών να μας εξηγήσει τους λόγους για τους οποίους χρειάζεται ή 20 εκατομμύρια ή 15 ή 10 και κάτι ανάλογο τώρα θα σας πω. Ψάχνουν αυτή τη στιγμή στη διάβγεια και αυτό, να ξέρετε, θα είστε ο πρώτος που αν εν τέλει το εντοπίσω θα ήθελα να το βγάλω μέσα από την εκπομπή σας. Νομίζω, ή θα σας πω ότι είμαι σίγουρος, έχει βρεθεί μια χρηματοδότηση περίπου στο 1.200.000 ευρώ για αξιονιστικά. Σε μια ιδιωτική εταιρεία. Ναι. Και ρωτώ εγώ, εφόσον υπάρχουν τα μηχανήματα της περιφέρειας και δεν υπήρχαν τόσο σοβαρές χιονοπτώσεις φέτος, γιατί έχουν δοθεί αυτά τα χρήματα και μάλιστα σε τόσο γρήγορο ρυθμό, και πώς αιτιολογείται το 1.200, γιατί δεν είναι ας πούμε 3 ή μισό? Δηλαδή πρέπει πλέον να περάσουμε στο στάδιο της αξιολόγησης των χρημάτων που δίνουμε. Αυτά τα χρήματα δεν ανήκουν στον εκάστοτε περιφερειάρχη, στον εκάστοτε ρετό, είναι τα χρήματα του λαού. Και πρέπει να γίνεται ίση κατανομή και στις περιοχές αλλά και στις ανάγκες. Αυτό που λέτε δεν έπρεπε να δημοσιευθεί σε κάποια εφημερίδα? Αυτό είναι κάτι που προσπαθώ να εντοπίσω εγώ, έτσι ώστε να βρούμε τα συγκοινωνούντα δοχεία για να κατευθυνθώ προς τα εκεί. Από τους διάφορους υπολογισμούς που έχω κάνει, αυτή τη στιγμή κοντά σε αυτό το ποσό κάπου έχει πάει σε μια τέτοια υπηρεσία ιδιωτική. Μόλις το εντοπίσω και μόλις το αποκρισταλώσω, να είστε σίγουρος ότι θα είστε η εκπομπή που θα το βγάλω δημόσιο. Δεν μου λέτε, είχαμε τις νομαρχίες παλιά, λέγαμε νομαρχίες, πολλές νομαρχίες, Θεσσαλονίκης, Δέσεις, ξέρω εγώ κτλ. Συνεχεία πήγαμε να βελτιώσουμε λίγο το λειτουργικό σύστημα λειτουργίας πατρίδας μας και έγιναν οι περιφέρειες. Τι ρόλο παίζουν οι περιφέρειες, τι αρμοδιότητες έχουν οι περιφέρειες? Είχαμε προηγουμένως το θέμα ενός σχολείου με αυτιστικά παιδιά εδώ στο Πανόραμα, για το οποίο πρέπει να αποφασίσει ο Υπουργός Παιδείας, ο κ. Πιερακάκης.
δόθη μια προθεσμία από το Δήμο Πανοράματος μέχρι 17 Φεβρουαρίου, αλλιώς μετά το κλείνει. Το ερώτημα είναι, είναι δουλειά του Πιερακάκη αυτό το πράγμα? Πού είναι οι αρμοδιότητες του Δήμου, πού είναι οι αρμοδιότητες της περιφέρειας? Να αποφασίζει η περιφέρεια, εδώ και τώρα θα γίνει αυτό. Και θα έρθουμε 17 του μηνός με τον τρόπο που λειτουργεί το κράτος, το οποίο πηγαίνει πιο αργά και από τη Χελώνα, και να πει παράταση, γιατί δεν προλάβαμε να κάνουμε τίποτα, όταν αυτό το θέμα είναι εδώ και 6 μήνες. Πώς μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την ικανότητα των ανθρώπων, αυτών που είναι οι πολιτικοί μας, που αν είχαν επιχειρήσεις θα τις είχαν κλείσει σε χρόνο μηδέν, διότι δείχνουμε μία ανικανότητα ή μία αδιαφορία στη λήψη αποφάσεων σχετικά με την καλή λειτουργία της πατρίδας μας? Θα σας το εξηγήσω με μία απλή απάντηση. Όταν εγώ έκανα μία τοποθέτηση εντός του Περιφερειακού Συμβουλίου, μου είπαν ότι είναι εκτός θέματος και δεν άπτεται στις αρμοδιότητες της περιφέρειας. Άρα η περιφέρεια είναι έρμεο εξελίξεων? Δεν πρέπει να έχει άποψη σε θέματα που αφορούν τους πολίτες? Άρα αυτό το οποίο λέτε εσείς, που εγώ το προσυπογράφω απόλυτα, όταν η ίδια η περιφέρεια καθίσταται υπεύθυνη να εντοπίζει ζητήματα, ο κύριος Πυρακάκης, ο κύριος Γεωργιάδης, ο κάθε υπουργός, δεν έχει την εικόνα και δεν έχει την πλήρη γνώση της ιδιοσυγκρασίας της ανάλογης περιοχής, έτσι ώστε να γνωρίζει να επιλύει προβλήματα. Είναι σαν να πηγαίνω εγώ σαν μηχανικός περιβάλλοντος και να παριστάνω τον γιατρό. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θα πρέπει λοιπόν η περιφέρεια να έχει μεγαλύτερη ανεξαρτησία και να μπορεί να παρεμβαίνει ακόμη και στο κομμάτι της υγείας και όχι μόνο. Εδώ πολλές φορές έχουμε συζητήσει για τους δρόμους. Όταν δεν υπάρχει μια υπηρεσία δημοσίου δικτύου, τότε μεσολαβούν εργολάβοι, όπως είπε και ο Δήμαρχος Πηλέας, προσπαθούν να βρουν τον εργολάβο για να επιλύσει το ζήτημα, προσπαθούν να βρουν τον άλλο το μηχανικό, δεν μπορεί να λειτουργήσει κατά αυτόν τον τρόπο. Και μάλιστα είπε κάτι πολύ σωστό, ότι η χώρα και οι Δήμοι έχουν μετατραπεί σε ένα μεγάλο εργοτάξιο. Αυτή τη στιγμή στην Πέλα, στα Γενετσά, εδώ και μισό χρόνο, γίνονται έργα για οπτικές ίνες, ΟΔΕΒΙΕ, έχουν καταστρέψει τις πλατείες, δεν έχει γίνει καμία αποκατάσταση και λένε ότι έχουμε μια πλατεία απέναντι με δυο λουλούδια και δεν υπάρχει εν τέλει ούτε αυτό. Εδώ δεν υπάρχει κάποιος αρμόδιος να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, δεν θα τα αφήσετε αυτό έτσι. Δεν πρέπει να γίνει αποκατάσταση αυτού του χώρου. Δηλαδή έρχεται ο κάθε μηχανικός και πράττει, λες και είναι η περιοχή τσιφλίκη του. Μα συζητούσα με έναν ορθοπαιδικό και μου είπε ότι μπορεί να μην το αντιλαμβανόμαστε, αλλά όταν οδηγούμε η μορφή των δρόμων είναι τέτοια που οι συνεχείς κραδασμοί, που είναι ελάχιστα ενοχλητικοί και τα λοιπά, ή τους έχουμε συνηθίσει, κάνουν τρομακτική ζημιά στη μέση μας. Γιατί είναι καθημερινή η κραδασμή, καθημερινή η ταλαιπωρία. Και θέλω να πω το εξής. Πώς είναι δυνατόν να με έχουν πάρει από τη Νέα Υόρκη, να με πήραν από την Αυστραλία όπου υπάρχει δήμαρχος Έλληνας, να με πήραν από ευρωπαϊκές πόλεις και να μου πούνε παντού σκάβουμε, παντού χαλάνε τα νερά, παντού χαλάνε οι υπόνομοι, παντού χρειάζονται οπτικές ίνες κτλ. Αλλά ο δρόμος ξαναγίνεται όπως ήταν. Εδώ με ποιο δικαίωμα έρχεται ο άλλος και χαλάει έναν άσφαλτο, όπως στη Νέα Ελβετία. Τον έκανε ο δήμαρχος ο Ζέρβας άσφαλτο, πήγαν, σκάψανε και πάνε το δεις πως είναι τώρα. Και μετά τον μπαλώνουν με ένα κομμάτι, το οποίο κομμάτι φθείρεται γρήγορα, γιατί δεν έχει την κατασκευαστική σύνθεση που έχει η αρχική μορφή ασφάλτου που ρίξανε. Και κανείς δεν μιλάει. Περιφέρεια δεν υπάρχει. Τι θα πει ο δρόμος αυτός ανήκει στην περιφέρεια, ο άλλος ανήκει στο Δήμο και ο άλλος ανήκει στο χωριό και ο άλλος ανήκει στη Σελήνη? Έπρεπε να υπάρχει ειδική υπηρεσία οδικών δικτύων. Συμφωνείτε? Φυσικά. Εγώ θα σας πάω τώρα, θα σας αλλάξω τελείως το θέμα με τις αρμοδιότητες και θα πω το εξής. Είδαμε αυτό το διάστημα ένα ντοκιμαντέρ, και όταν είναι ντοκιμαντέρ προφανώς και έχουμε λόγο στα αληθή γεγονότα ή στα ψευδή, είδαμε ένα ντοκιμαντέρ το οποίο δείχνει το Μέγα Αλέξανδρο να έχει ερωτική σχέση με τον αγαπημένο του φίλο των Ηφαιστείων. Γιατί να γίνει επανάσταση, το αποδεχτήκαμε. Δηλαδή εδώ το Υπουργείο Πολιτισμού ή ο κύριος Τζιτζικώστας ακόμη, γιατί δεν γίνεται καμία παρέμβαση που σπηλώνεται η ίδια μας η ιστορία? Και θα σας πω το εξής. Αν δείτε το μουσείο το οποίο έγινε αυτή τη στιγμή στην Ημαθία, έχει οχτάκτινο αστέρι. Θα πει κάποιος, μα κύριε Κυριλίδη, υπάρχει το οχτάκτινο αστέρι σε τάφους της ναού σας. Βεβαίως. Γιατί όμως αποποιούμαστε σε εισαγωγικά το 16άκτινο, το οποίο έχουμε κατοχυρώσει και είναι συμβολικό? Άρα κάνουμε ακόμη μία υποχώρηση δίνοντας, παραδίδοντας μάλλον τον ήλιο της Βεργίνας στα Σκόπια και θα έχουμε εμείς το οχτάκτινο, επικαλούμενοι την ιστορία ότι ναι και αυτό υπήρχε,
Δεν υπάρχει καμία παρέμβαση λοιπόν, και όταν όλες οι αυτοδιοικητικές, οι περιφέρειες, όλοι οι αρμόδιοι είναι φιλικά προσκύμενοι στο κυβερνών κόμμα, είναι λογικό να μην μιλάει κανείς και να συνεχίζεται αυτή η κατάσταση, κύριε Παζαφύριο. Εδώ θα σας πω να... υπάρχει η κλινική ο Άγιος Λουκάς, ο οποίος, θα σου το πω με ένα παράδειγμα διαφορετικό να το καταλάβει ο κόσμος, που έκανε μια επέκταση στις κτηριακές εγκαταστάσεις τεράστια. Πριν 1,5-2 χρόνια που συζητούσαμε τον υπεύθυνο της κλινικής, μου είπε ότι 1η Ιανουαρίου του 2024 η κλινική θα λειτουργήσει. Και 1η Ιανουαρίου λειτουργήσε. Γιατί λοιπόν μια ιδιωτική επιχείρηση πριν 1,5 χρόνο μας είπε ότι την τάδε του μηνός θα λειτουργήσει και λειτουργήσε, και στο δημόσιο υπάρχει μια διαφορία? Μη τυχόν αυτοί που ασχολούνται με το δημόσιο και εκλέγονται είναι μεγάλοι θεατρίνοι, μεγάλοι ψεύτες, μεγάλοι υποκριτές, με αποτέλεσμα αυτά τα 3 εντός εισαγωγικών προσόντα να έλκουν τον κόσμο και να τους πιστεύει και να τους ψηφίζουν. Γιατί για μένα το έργο είναι αυτό που μετράει. Και όποιος κάνει έργο δεν είναι ούτε ήρεμος, ούτε ήπιος, ούτε τίποτα. Είναι νευρικός, γιατί πρέπει να γίνει το έργο. Είναι λογοτιμήτης και κάθε λογοτιμήτης έχει εξάρσεις στη συμπεριφορά του. Εδώ ο Τζιτζικώστας δεν ακούγεται καθόλου. Ακούστηκε μόνο σε εκλογές. Η μόνη που ακούγεται και είναι λογοτιμήτησα και κάνει δουλειά είναι η Πατουλίδου. Η Πατουλίδου σου λέει κάτι, την άλλη μέρα σε παίρνει, σου λέει θα γίνει τότε ή δεν θα γίνει καθόλου. Την άλλη μέρα. Γι' αυτό και πήρε ρεκόρ ψήφων. Έτσι δεν λειτουργούν οι δημόσιες υπηρεσίες. Υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι στην παράταξη του κυρίου Τζικώστα και η κυρία Πατουλίδου, θα σας πω εγώ, μπορεί να προέρχομαι από έναν τελείως διαφορετικά ιδεολογικό χώρο, αλλά το σωστό το αναγνωρίζω. Και θα σας πω ότι όταν μάλιστα έθεσα κάποια ερωτήματα και στην κυρία Ειδονά, η γυναίκα έσπευσε αμέσως να μου απαντήσει. Αυτό είναι προς τιμήν της και πρέπει να αναγνωρίζουμε ακόμη και τα θετικά των αντιπάλων μας. Βασικά εγώ δεν τους θεωρώ αντιπάλους, τους θεωρώ ανθρώπους με τους οποίους θα πρέπει επιτέλους να κάνουμε κάτι σωστό και να αφήσουμε κάτι σωστό. Όλοι για την πατρίδα μας δουλεύουμε. Επομένως λοιπόν το σωστό πρέπει να αναγνωρίζετε. Αναφορικά με αυτό που μου είπατε για τις ιδιωτικές κλινικές, για τα ιδιωτικά νοσοκομεία, θα σας πω το εξής. Υπάρχει αξιολόγηση, κύριε Πρωθυπουργέ. Αυτό είναι το βασικό χαρακτηριστικό. Το να υπάρχει εύρυθμη λειτουργία σε όλες τις υπηρεσίες. Ναι, να υπάρχουν προφανώς δημόσιες υπηρεσίες, δημόσια νοσοκομεία, δημόσια πανεπιστήμια, αλλά θα πρέπει να υπάρχει αξιολόγηση των καθηγητών, των ανθρώπων που εργάζονται. Και εγώ, σαν ιδιωτικός υπάλληλος που ήμουν, γιατί αυτή τη στιγμή είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, καθημερινά δεχόμουν αξιολόγηση. Και με έκριναν σύμφωνα με την αποτελεσματικότητα που είχα πάνω στον τομέα τον οποίο εργαζόμουν. Ναι, αλλά το θέμα είναι μισό λεπτό. Το θέμα είναι το εξής. Η περιφέρεια Βορείου Ελλάδος και ο επικεφαλής της έχουν μια ιδιαιτερότητα. Εγώ θα τη θέσω την ιδιαιτερότητα γιατί μου αρέσει πάντα να μιλάω σε πραγματικά στοιχεία. Υπάρχουν και άλλοι περιφερειάρχες που εκλεγήκαν κτλ. Ο Τζιτζικάστας όμως, όταν ήταν να γίνουν οι εκλογές για τη Νέα Δημοκρατία, θεωρείται σίγουρος αρχηγός ότι θα εξελέγεται, θυμάσαι? Και γίνανε κάτι ιστορίες κάτω με τον Γεωργιάδη και τα λοιπά και έχασε την εκλογή και βγήκε εκείνος που είχε βγει. Επομένως το ερώτημα είναι γιατί δεν εκμεταλλεύτηκε τη δυναμική του να ασκήσει πίεση στη Νέα Δημοκρατία. Άκουσε πάνω σχάριν, αν ακούει την εκπομπή, για ένα σχολείο αυτιστικών που υπάρχει, που υπάρχει στο Πανόραμα, αυτό που είπα προηγουμένως. Να πάρει τηλέφωνο και να πει τι γίνεται εδώ εσείς. Περιφέρειά μου είναι. Θα περιμένουμε τον κύριο Πιερακάκη πώς θα αποφασίσει το σχολείο να γίνει. Γιατί τα παιδιά ταλαιπωρούνται. Τέτοια δυναμική θέλω. Δεν θέλω διπλωματία. Η διπλωματία είναι καλή σε εξωτερικές ιστορίες ή στο κλείσιμο δουλειών. Η διακυβέρνηση θέλει σκληράδα. Όποιος δεν κάνει τη δουλειά του θα αντιμετωπίσει συνέπειες. Και έτσι ο πολιτικός ανεβάζει το όνομά του απέναντι στο λαό. Σκεφτείτε ότι εγώ για να θέσω ερώτηση για τις αποζημιώσεις, για τις πλημμύρες οι οποίες έγιναν στην Αλμοπία και έχει περάσει ένας χρόνος και δεν έχει αποζημιωθεί κανένας, ειδικά στα καταστήματα, ενώ στα Γιαννιτσά αντίστοιχα αποζημιώθηκαν οι οικίες εντός εξαμήνου, θα σας πω το εξής, ότι υπάρχει μια πλήρης κολυσιεργία, αλλά παράλληλα για να μπορέσω εγώ να θέσω αυτό το ερώτημα, μπήκα σε τουλάχιστον 6 υπηρεσίες. Προσέξτε. Εμένα αυτό το πράγμα με πήρε σχεδόν ένα μήνα, έτσι ώστε να συλλέξω τα στοιχεία και μπαίνοντας στις υπηρεσίες οι οποίες προς τιμή τους μου δώσαν τα απαραίτητα έγγραφα, για να μπορέσω να θέσω εγώ το ερώτημα. Δηλαδή, το να μπω εγώ σε ένα περιφερειακό συμβούλιο
και να ασκώ διάφορες παραφιλολογίες και να μην τεκμπαίρονται αυτά τα οποία λέω και εκεί και με τα ζητήματα. Δεν μου λες μισό λεπτό, να μην μιλάμε για, για λεπτομέρειες. Να σου κάνω μια ερώτηση. Η περιφέρεια, σαν οντότητα, σαν πολιτικό σχηματισμός, σαν νέο πολιτικό μοντέλο εδώ και μερικά χρόνια, είναι ένας ισχυρός πολιτικός βραχίωνας στη χώρα μας? Πανίσχυρος. Είναι πανίσχυρος. Γιατί αυτός ο πανίσχυρος οργανισμός δεν εκμεταλλεύεται τη στρατηγικότητα που έχει η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, όπου ηγείται ο κύριος Τζιτζικώστας, και να δώσει να καταλάβουν σε όλους ότι κάτι δεν πάει καλά με την περιφέρεια αυτή, όπως αντιμετώπισε πολύ εθνικά το θέμα της λέξης Μακεδονίας. Δεν άλλαξε τίποτε από τη λέξη Μακεδονία που υπάρχει εδώ στην Κεντρική Μακεδονία, παρά το γεγονός ότι διαμαρτυρήθηκαν οι Σκοπιανοί, και να πήρε μάγκες να συζητήσουμε τι θα γίνει με την πόλη. Δεν μπορώ εγώ να βλέπω το λιμάνι Θεσσαλονίκη να είναι άδειο και να βλέπω κάτι λιμανάκια σε τριτοκοσμικές χώρες ή σε ένα μικρό νησάκι της Ιταλίας που είναι κοντά στην Αφρική, όπου μετετέθη ένας αστυνομικός, πήγε εκεί πέρα να υπηρετήσει από την Ευρωπαϊκή Αστυνομία και να έχει 200 κότερα στο λιμάνι. Ένα νησάκι κοντά στην Αφρική. Θα σας το απαντήσω. Πριν μια εβδομάδα περίπου, μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ψηφίζαμε για τους εκπροσώπους των αναπτυξιακών υπηρεσιών. Προσέξτε. Και υπήρχε ένας υποψήφιος από την πλευρά του κυρίου Τζιτζικώστα και έπρεπε οι παρατάξεις να ψηφίσουν. Αυτό το οποίο ανέφερα εγώ ήταν το εξής. Οι αναπτυξιακές, κατά κάποιο τρόπο, λειτουργούν, θα έπρεπε να λειτουργούν ως επιχειρήσεις οι οποίες κάνουν promotion τα προϊόντα, τα τοπικά τους προϊόντα και την περιφέρεια σε κάθε περιφερειακή ενότητα. Όταν εγώ λοιπόν πήρα τον λόγο, είπα το εξής. Κύριε Τζιτζικώστα, γιατί δεν μας φέρατε εδώ πέρα τους εκπροσώπους που θέλετε να τοποθετήσετε στις αναπτυξιακές, να μας πούν τι έκαναν απολογιστικά και τι θα κάνουν, ποιο είναι το business plan. Ήταν υποχρεωμένος δηλαδή, να το κάνει. Επιταγή τους, κύριε Παπαζαφυρίου, φυσικά και θα έπρεπε να ήταν υποχρεωμένος. Δηλαδή, θέλω να τοποθετήσω έναν άνθρωπο. Δεν υπήρχε κάποιος που να εκφράζει όλους αυτούς για να τοποθετηθεί? Αυτό έγινε μόνο με τον κύριο Κούι στην περασμένη συνεδρίαση, όπου ο άνθρωπος σηκώθηκε στο βήμα και είπε τι θέλει να κάνει. Στις αναπτυξιακές όμως αυτό δεν συνέβη. Που μιλάμε για ένα νευραλγικό πόστο ανάπτυξης της περιφέρειας. Και δεν υπήρχε κανένας εκπρόσωπος ο οποίος ψηφίστηκε εν τέλει. Ναι, αλλά από την άλλη μεριά έρχονται μηνύματα εδώ πάρα πολλά που λέει ο κύριος Τζικώστας και ο πολιτικός του σχηματισμός βγήκανε για δεύτερη φορά με ρεκόρ ψήφων, και από την άλλη πλευρά έχει και μία ρεκόρ μας σε ψήφους μέσα την κυρία Πατουλίδου, την οποία ένας τη χαρακτηρίζει, ήταν Ολυμπιανίκη στα 110 εμπόδια και τώρα είναι Ολυμπιανίκη στους ψήφους. Γιατί ο αριθμός ψήφων που πήρε ήταν τεράστιος. Φυσικά. Γιατί δεν υπήρχε ανάλογη προβολή από τα μέσα, δεν υπήρχαν οι υπόλοιπες παρατάξεις έτσι ώστε υπήρχε να προβολή για την Πατουλίδου. Υπήρχε προβολή για την Πατουλίδου. Η Πατουλίδου ήταν αντιπεριφερειάρχη, ήταν πολύ φυσιολογικό έχοντας λάβει αυτή διαφωνείς τη θέση. Διαφωνείς ότι η Πατουλίδου είναι αγαπητή από όλες τις πολιτικές παρατάξεις? Όχι, δεν διαφωνώ, κύριε Παζαφυρίου, σε αυτό καθόλου, ίσα. Παρ' όλα αυτά όμως εγώ μιλάω για τις αλλαγές που δεν βλέπω στον τόπο μου. Γιατί έχει και άλλους ικανούς ανθρώπους, είπε η κυρία Ιδωνά. Όπως είναι ο κύριος Μπέφας. Τώρα θυμάμαι διάφορα ονόματα που δεν τα ξέρω και καλά. Αλλά εγώ όποτε έχω μιλήσει με εκπροσώπους της παράταξης του Τζιτζικώστα που κάνει κουμάντο στην περιφέρεια, είχα άμεση εξυπηρέτηση ακόμα και για δευτερογενή θέματα, τα οποία επειδή τα θεωρούσα λεπτομεριακά εγώ, γιατί είμαι λίγο ψήρας, τα κάναν αμέσως. Η ικανότητα, κύριε Παζαφυρίου, θα πρέπει να μετουσιώνεται σε έργα. Και όχι απαραίτητα στην επικοινωνία. Ναι, αλλά υπάρχουν και αρμοδιότητες. Όταν σου λέει αυτός ο δρόμος ανοίξει στην περιφέρεια, αυτός ο δρόμος ανοίξει στη Θεσσαλονίκη, στο Δήμο Θεσσαλονίκης, πρέπει και να γίνει μια υπηρεσία οδικών δικτύων, η οποία να είναι αρμόδια για άλλους τους δρόμους. Πάρ' τη Μοναστηρίου. Ακριβώς. Η Μοναστηρίου ανήκει σε 4 δήμους. Σε 5 δήμους, ναι. Μιλούσα με την Πατουλίδου για ένα δρόμο που είναι η αντιπροσωπεία της Ρενό και τα λοιπά, εδώ ανατολικά, που είναι πάνω από τον κεντρικό δρόμο που πάει Χαλκιδική. Ενώ ο κεντρικός δρόμος ανοίξει στην περιφέρεια, το κομμάτι που είναι από πάνω, που είναι αντιπροσωπείες αυτές, ανήκουν στο Δήμο. Άντε βγάλει συμπεράσματα. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς, κύριε Παζαφυρίου, σαν παράταξη Μακεδονία Μπροστά, έχουμε πει ότι στην επόμενη συνεδρία θα προτείνουμε πράγματα. Είχα υποσχεθεί στους ανθρώπους που μας ψήφισαν ότι δεν θα μπούμε εκεί πέρα και θα λέμε τι φταίει, αλλά θα προτείνουμε αυτά τα οποία βλέπουμε, και ο κύριος Τζικώστας
ομολογώ ότι όταν κάποια στιγμή του έθεσα κάποια ζητήματα, κούνησε το κεφάλι του και τα δέχτηκε. Με την υπόσχεση ότι ναι, θα τα συζητήσουμε και θα τα δούμε. Αυτό είναι, αυτό είναι υπέρ αυτού. Φυσικά και είναι υπέρ αυτού. Εγώ σας είπα, κύριε Παζαφυρίου, δεν είμαι εδώ για σε να ξέρω, κατηγορώ ξέρω, το ξέρω, ξέρω τον τρόπο που λειτουργείς. Με ξέρετε προσωπικά, ξέρετε τι άνθρωπος είμαι, μπορεί να προέρχομαι από τελείως ιδεολογικούς διαφορετικούς δεν έχει καμία σχέση η ιδεολογία. Αλλά το σωστό είναι σωστό. Με το να λες ότι θέλω οι δρόμοι να είναι καθαροί ή ασφαλτοστρωμένοι δεν είναι θέμα ιδεολογίας. Είναι θέμα να μην πονέσεις και η μέση. Θέμα λογικής. Εσύ είσαι και νέος βέβαια. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Παζαφυρίου. Κύριε, τελειώσαμε και για σήμερα. Θα επικοινωνήσουμε τον κύριο Περιφερειάρχη για να τα πούμε όποτε έχει χρόνο σε αυτή την εκπομπή. Εμένα η άποψή μου ξέρετε ποια είναι, ότι η αιχμή του δόρατος και η ισχυρή περιοχή όπου μπορείς να ασκήσεις πραγματική πολιτική για το συμφέρον της χώρας είναι η περιφέρεια. Η κάθε περιφέρεια της χώρας πρέπει να είναι πανίσχυρη στη λήψη αποφάσεων. Ούτε υπουργός χρειάζεται, ούτε τίποτε. Δεν μπορεί να χρειαζόμαστε υπουργό για το σαράβαρο το σχολείο με τα αυτιστικά παιδιά, το οποίο είναι του μανακρεμιστή. Αν ο υπουργός δεν μπορεί να πάρει εδώ και τώρα μία απόφαση, αντί να πει θα σας πούμε μέχρι τις 17 Φεβρουαρίου, τότε να με συγχωρείτε, ας πάει να κάνει καμιά άλλη δουλειά. Και σε τελευταία ανάλυση, ο κάθε πρωθυπουργός όταν εκλέγεται δεν έχει κανένα δικαίωμα να αναμοχλεύει, να μπερδεύει τις θέσεις των υπουργών με ανθρώπους που είχαν άλλα υπουργεία στην περασμένη κυβέρνηση. Σε τελευταία ανάλυση δεν είναι παντογνώστες. Δεν μπορεί να γίνεσαι υπουργός υγείας ή υπουργός παιδείας ενώ ήσουν υπουργός δημοσίων έργων ή ήσουν υπουργός δημόσιας τάξης. Κάθε πολιτικός δημιουργεί μια καριέρα γύρω από το Υπουργείο που έχει στην περασμένη κυβέρνηση. Και την ίδια καριέρα πρέπει να συνεχίσει. Δεν είναι δοκιμαστική η περίοδος κατά την οποία παίρνεις ένα Υπουργείο. Είναι άμεσα εξελίξιμη. Από τη μέρα που παίρνεις το Υπουργείο, πρέπει από την ίδια μέρα να ασκείς έργο. Ξεκάθαρα πράγματα. Αυτό που συμβαίνει με τα παιδιά τα αυτιστικά στο σχολείο του Πανοράματος είναι ένα έγκλημα κανονικότατο, για το οποίο κατηγορώ ευθέως τον κύριο Πιερακάκη. Μπορεί ο κύριος Πιερακάκης να έκανε πράγματα τα οποία στη βιτρίνα και θεωρητικά ήταν εντυπωσιακά, αλλά η ουσία μας ενδιαφέρει. Δεν πάει να πει όταν θεωρώ το γνήσιο της υπογραφής μου προς μια δημόσια υπηρεσία χρησιμοποιώ τον ΚΑΒ, και όταν θέλω να θεωρήσω το γνήσιο της υπογραφής μου για να πω στο Διτσιράπη πάρ' το χαρτί αυτή είναι η υπογραφή μου, να πηγαίνω σε ΚΕΠ. Ή θα θεωρούμε το γνήσιο υπογραφής μέσω του διαδικτύου ή ας αφήσουμε τις εντυπωσιακές βλακίες και ας δούμε τα θέματα από την ουσία. Ξεκάθαρα πράγματα. Σε αυτό το σημείο σας αποχαιρετώ. Σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Θα είμαστε μαζί το επόμενο Σαββατοκύριακο. Καλή Κυριακή μάλλον σας εύχομαι. Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος, ακολουθεί ένα όνομα το οποίο με συνταράσει όποτε το βλέπω, που θα πει το Δελτίο Ειδήσεων, η κυρία Μαρίνα Μπίκου. Γοητευτική εξ αποστάσεως, δεν τη γνωρίζω από κοντά, αλλά η γοητεία της ξεπερνάει κάθε εμπόδιο. Φιλάκια, να είστε καλά, φιλάκια στο φίλο μου τον Γιάννη τον Διτσιράπη, φιλάκια και στην κυρία Κατερίνα Μιχαηλίδου. Ελλάδα μου σε αγαπώ, Ελλάδα μου σε αγαπώ.
αγαπώ, Ελλάδα μου σε αγαπώ. Θα αφαιρεθεί από τους κοντούς των σημαίων ο Τίμιος Σταυρός. Ίσως θα αλλάξει και η σημαία μας επειδή έχει το Σταυρό επάνω. Βλέπουνε το Σταυρό και δαιμονίζονται. Ο Σταυρός από τη σημαία, ναι, πρέπει να αφαιρεθεί. Γιατί ναι, στην Ελλάδα η ανεξιθρησκεία είναι κατοχυρωμένη.